ένα μήνα πριν Πανελλήνιες. Πάω εκεί, το λέω στους καθηγητές μου ότι δεν θα δώσω Πανελλήνιες. Ένα μικρό σοκ βέβαια, εντάξει, όλοι γύρω-τριγύρω. Οπότε αποφασίζω να μην δώσω, το οποίο σημαίνει ότι δεν έχω δικαίωμα να εισαχθώ σε πανεπιστήμιο στην Ελλάδα. Τελειώνουν λοιπόν οι Πανελλήνιες, είναι όλοι οι γνωστοί μου αούα, πάμε πάρω. Και μέσα σε αυτό το χαμό που ήταν όλοι ξεστρώ το κύμα εφορίας μετά τις Πανελλήνιες, εγώ ήμουν στο σπίτι μου και διάβαζα το τόμος από το δεύτερο έτος του χημικού. Και πάμε λοιπόν στην Ολυμπιάδα και επιτέλους έχετε το μετάλλιο. Ήταν ένα peak point που ουσιαστικά μου έδωσε για αρκετή αυτοπεποίθηση για να φύγω μετά. 1,5 μήνα μετά πήρα μια βαλίτσα και ένα backpack και πήγα σε μια πόλη στη Βόρεια Αγγλία, την οποία δεν ήξερα καν ότι υπήρχε. Η γυναίκα μου έγκυος ήρθε στην Αμερική, στο Harvard Business School. Αλλά ουσιαστικά 6 μήνες αφότου ξεκίνησα να δουλέψω, εκεί αλλάξανε όλα. Ήρθε ο Τραμπ και τη στιγμή που υπογράφηκε αυτό το διάταγμα, εμείς ήμασταν παράνομα. Περνάω και βρίσκω ένα μπούτι χοιρινό, 2,5 κιλά. Και το πήρα, θυμάμαι, ένα 2,5 κιλό κομμάτι κρέας με 2,5 λίρες. Πήγα σπίτι, δεξιά παίρνω το μαχαίρι κάτω και έκανα 10 μερίδες θελοφάν και κατάψυξη. Και είχα ουσιαστικά για τον επόμενο μήνα έτρωγα 2-3 φορές την εβδομάδα το χοιρινό. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο Brain Drained Unfiltered. Είμαστε σήμερα εδώ με ακόμα έναν Έλληνα του εξωτερικού. Θα μας εξηγήσει περισσότερο συνέχεια, τον Στέφανο. Καλώς ήρθατε, Στέφανε. Καλησπέρα, Αντώνη, καλησπέρα. Χαρά μου να είμαι εδώ να τα πούμε. Για πες μας, πού βρίσκεσαι αυτόν τον καιρό, με τι ασχολείσαι, πώς λέγεσαι? Ονομάζομαι Στέφανος Στήρος, είμαι φυσικός οικονομολόγος και είμαι ερευνητής σε πανεπιστήμιο, στο Πανεπιστήμιο του Innsbruck στην Αυστρία αυτόν τον καιρό. Η έρευνά μου είναι πάνω στα οικονομικά της εργασίας και κυρίως θέματα που έχουν να κάνουν με την εργασία και τις νέες τεχνολογίες. Είτε αυτές είναι πράσινες τεχνολογίες, είτε είναι τεχνητή νοημοσύνη κτλ. Και αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στην Καλαμάτα. Πάρα πολύ ωραία. Φυσικός οικονομολόγος, λοιπόν. Αυτό δηλαδή βγαίνει, όπως μας είπες μόλις τώρα, από την πράσινη ενέργεια και όλα αυτά, ή υπάρχει, ας το πω, κάποια άλλη ιστορία από πίσω? Όχι. Βγαίνει από το ότι είμαι φυσικός και οικονομολόγος. Είναι ξεχωριστά αυτά τα δύο πράγματα. Η βάση μου είναι οι θετικές επιστήμες. Ήμουν ένας μεγάλος science geek στα μαθητικά μου χρόνια. Μετέπειτα έκανα πτυχίο μεταπτυχιακό φυσικής. Είχα ξεκινήσει και το διδακτορικό μου στη θεωρία των χορδών, σε θεωρητική φυσική. Και κάνα χρόνο πριν το τελειώσω ανακάλυψα ότι το πεδίο πηγαίνει υπερβολικά αργά και βαριέμαι. Οπότε έκανα μια αλλαγή προς τα οικονομικά, κυρίως γιατί είχαν άρχισει να με ενδιαφέρουν πολύ θέματα εφαρμοσμένων πολιτικών και εφόσον με ενδιέφερε έκανα μια αλλαγή προς τα οικονομικά, κυρίως για να ασχοληθώ με τέτοια θέματα. Απλά τελικά το μικρό της έρευνας δεν έφυγε ποτέ, οπότε κατέληξα να κάνω και έρευνα σε οικονομικά και να ασχολούμαι με θέματα πόλης. Αρχικά, ξεκινήσουμε έτσι από την παιδική ηλικία, που μεγάλωσες, πώς ήταν εκείνα τα χρόνια. Και φυσικά, πες μας και προς την εφηβεία, όταν δηλαδή, θέλω να πω, σιγά-σιγά άρχισες να σκέφτεσαι ότι θα πάω, όπως μας είπες ήδη, για φυσικό. Ασχέτως μετά τι έγινε. Εγώ γεννήθηκα Αθήνα, αλλά όταν ήμουν 39 ημερών κατεβήκαμε με το φορτηγό Καλαμάτα, πατέρας μου είναι φορτηγατζής, και μεγάλωσα εδώ. Ήμουνα από τις 39 ημέρες μέχρι λίγο πριν κλείσω τα 18, μεγάλωσα στην Καλαμάτα. Τα περισσότερα μου χρόνια στα όρια, ας πούμε, της πόλης, με έναν αρκετά στερεοτυπικό τρόπο, σε ένα σπίτι το οποίο γύρω-γύρω είχε ελαιόδεντρα. Οπότε ήταν αρκετά ωραία. Μεγάλωσα στην Καλαμάτα σε μια αρκετά ήρεμη περίοδος. Είμαι γεννημένος το 1993, οπότε και στα παιδικά μου χρόνια, σκέψου ήταν τα χρόνια των μπαχιών αγελάδων, που τα πράγματα ήταν λίγο ήρεμα στη γειτονιά μας. Οπότε μπορώ να πω ότι τα παιδικά μου χρόνια ήταν αρκετά χαλαρά. Πολύ παιχνίδι, βόλτες, θάλασσα, δεν έχω παράπονο. Δηλαδή, νομίζω ότι και καλό φαΐ γιατί είμαστε στην Καλαμάτα. Και ουσιαστικά, βέβαια, πάντα είχα μια κλίση προς τις θετικές επιστήμες. Δηλαδή, ήδη από το δημοτικό μου αρέσανε πολύ τα μαθηματικά. Εκεί, στην πρώτη γυμνασίου, ήταν η πρώτη φορά που έκανα κάτι σαν επαγγελματικός προσανατολισμός και ανακάλυψα ότι ίσως να μην γίνω μαθηματικός και μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον το να γίνω βιολόγος και επαγγελματίας δίτης και να κάνω βιολογία στους ωκεανούς. Δεν ξέρω καν ποιος είναι ο δόκιμος όρος, αλλά εντάξει, αυτό κράτησε κάνα 2 μήνες όπου αμφιταλαντευόμουν μεταξύ 2-3 και μετά αποφάσισα ότι θέλω να γίνω φυσικός. Ήδη δηλαδή από τα 12 μου αυτό ήταν πολύ ξεκάθαρο. Και εντάξει, νομίζω ήμουνα το κλασικό παιδί των θετικών επιστημών, όχι τόσο
εντάξει, λίγο βαρεμάρα στα αρχαία, λίγο βαρεμάρα στη λογοτεχνία και στις κοινωνικές επιστήμες. Δηλαδή ήταν κάτι το οποίο δεν το άγγιζα καθόλου όταν ήμουνα στα εφηβικά μου χρόνια. Έκανα πολύ αθλητισμό βέβαια στο γυμνάσιο, δηλαδή και πάλι το σχολείο δεν με πολύ ενδιέφερε. Ενώ του πήγαινα, περνούσα πολύ καλά μέσα στο σχολείο, αλλά δεν τα διάβαζα μετά, δεν θα είχα κάποια μεγάλη τρέλα να διαβάσω τη φυσική που μου άρεσε οτιδήποτε. Κυρίως γύρισα στο σπίτι μου, έβλεπα Κωνσταντίνου και Ελένης, έπαιζα football manager και περίμενα να περάσει ο χρόνος να πάω να κάνω προπόνηση το απόγευμα, είτε τένις είτε μπάσκετ. Οπότε κυρίως ο αθλητισμός ήταν το βασικό κομμάτι. Στο γυμνάσιο και μετά στο Λύκειο έγινε ουσιαστικά το κλικ που ξεκίνησα, ξέρεις, δυσκολεύουν λίγο, είναι λίγο πιο σοβαρά τα μαθήματα σε εκείνο το επίπεδο. Οπότε άρχισε να τσιμπάει και εμένα το ενδιαφέρον μου. Περιέργως πώς με τη χημεία όμως αρχικά, γιατί η φυσική ακόμα στην πρώτη ηλικίου είναι σε ένα πρώιμο στάδιο, όχι τόσο exciting, εντάξει, λύνεις κάποιες ασκήσεις, αλλά μέχρι εκεί. Στη χημεία μου ήρθε ενδιαφέρον γιατί είχε και πειραματικό κομμάτι και κάπως είχα μια πολύ, πολύ καλή καθηγήτρια, η οποία με βοήθησε σε αυτό. Γενικώς και στα 3 μαθήματα αυτά, φυσική, μαθηματικά, χημεία, είχα 3 άτομα τα οποία έχουν παίξει μεγάλο ρόλο στη μετέπειτα πορεία και κατά πάσα πιθανότητα και ένας από τους βασικούς λόγους που αγάπησα αυτές τις επιστήμες. Και επειδή είχε την τύχη, την ατυχία να με έχει να τις ρωτάω συνέχεια ερωτήσεις και να μου δείχνει από εδώ, να μου δείχνει από εκεί, μου σκάλωσε ότι ήθελα να φτιάξω εργαστήριο στο σπίτι μου, στο δωμάτιό μου. Και πήρα τα λεφτά τα οποία είχα μαζέψει, τώρα πρέπει να είναι πρώτη λυκείου. Άρα στα 15-16 πήρα το λεωφορείο για την Αθήνα, βρήκα ένα μαγαζί το οποίο πουλάγε χημικά σε σχολεία. Εγώ είχα πάντα μια μανία και μάζευα χρήματα, δεν μ' άρεσε να χαλάω, οπότε ό,τι είχα μαζέψει τα προηγούμενα χρόνια, ξέρεις, αυτά τα λεφτά που μου δίνανε για να πάω να πάρω πρωινό ή οτιδήποτε, εγώ δεν τα χαλάγα και τα άφηνα στην άκρη. Και τα πήρα όλα και ανέβηκα Αθήνα και πήγα εκεί. Εντάξει, να πω την αλήθεια, ήταν πολύ ελαγάρα η φάση, γιατί τους λέω θέλω να μου δώσετε θηϊκό οξύ, νητρικό οξύ, και μου λένε ωραία πάρε, και μου δίνανε 1 λίτρο θηϊκό οξύ, το οποίο ήταν 98%, το οποίο δεν λέει πολλά σε πολλούς ανθρώπους, αλλά χοντρικά άμα αυτό έπεσε στο χέρι μου μπορεί να βγαίνει και από την άλλη πλευρά. Έτσι. Μιλάμε για πράγματα τα οποία δεν δίνεις υπό φυσιολογικές συνθήκες ένα 15χρονο που απλά ήρθε να στα ζητήσει. Και θυμάμαι τότε ότι ξόδεψα σχεδόν όλη τη οικονομία. Οξέα, κάλια, νάτρια, ό,τι μπορούσα να κάνω, μικροεκρήξεις και μικροφωτιές που έψαχνα, ας πούμε, στο ίντερνετ για πειράματα, ξέρεις, φιαλίδια, το ένα τ' άλλο, και πήρα ένα κουτί και περπατούσα, ας πούμε, στη μέση της Αθήνας να γυρίσω, να πάω στο σταθμό. Οπότε τότε Ομόνοια μέσα στα στενά ήταν κάπου το λεωφορείο το οποίο έπαιρνες για να πας στον Κηφισό και από εκεί να πάρεις το λεωφορείο για να πας στην Καλαμάτα. Οπότε το έθεσα το εργαστήριο μου και είμαστε τώρα σε φάση πρώτη-δευτέρα λυκείου, που το δωμάτιό μου έχει κάνει ένα makeover σε φάση αυτά που θα έβλεπες στο Big Bang Theory, αλλά πραγματικά αυτά. Θυμάμαι 2 μεγάλες αφίσες. Η μία είχα πάει και τις είχα εκτυπώσει σε μουσαμά και είχα πάει σε έναν τύπο που έφτιαχνε κάδρα και μου είχε βάλει 2 ξύλα από πάνω για να τα κρεμάσω, γιατί ήθελα να είναι έτσι σε high definition. Οπότε σκέψου τώρα το κρεβάτι μου απέναντι ένας μουσαμάς 1,5 μέτρο, ο περιοδικός πίνακας, και απ' την άλλη πάνω στο κεφάλι μου ακριβώς ένας άλλος μουσαμάς που ήταν το standard model, τα σωματίδια της φυσικής, και μετά άνοιγε την ντουλάπα και η ντουλάπα ήταν μέσα ολοχημικά. Σε μια φάση ανακάλυψα, ήταν τότε η πειρατική εποχή των torrent, όπου περνούσαμε τις ώρες να ψάχνουμε torrent, να τα αφήνουμε να κατεβαίνει. Με το που τελειώσαν τα χρόνια που έπρεπε να κόψει το τηλέφωνο για να έχεις ίντερνετ, γιατί εντάξει εκεί δεν έπαιζες, έπρεπε να κλείσει το ίντερνετ, να πάρει μάνα σου κάπου ένα τηλέφωνο κτλ. Όταν τέλειωσε αυτό και είχαμε ξεχωριστό ίντερνετ, ήταν η εποχή που μπορεί να παίρνω για ώρες απλά να ψάχνω βιβλία τα οποία δεν τα διάβασα ποτέ στο τέλος. Απλά έψαχνα τίτλους, ας πούμε, φυσικής, χημίας, αστρονομίας και τα κατέβαζα. Οπότε περάσανε κάπως έτσι 1-2 χρόνια. Μετά άρχισε το ενδιαφέρον της φυσικής πολύ περισσότερο, κυρίως Δευτέρα Λυκείου, που ξεκινάνε κάποια ενδιαφέροντα για μένα πράγματα, ηλεκτρομαγνητισμός κτλ. Για τους υπόλοιπους μάλλον λίγο πιο βαρετά. Οπότε συνέχιζε, παρόλο που ασχολούμουν πολύ με τη χημεία τότε, ήταν ξεκάθαρο για μένα ότι ήθελα να συνεχίσω στη φυσική. Και ουσιαστικά το breaking point ήρθε στη Δευτέρα Λυκείου. Στο Λύκειο υπάρχουν αρκετοί μαθητικοί διαγωνισμοί. Και ήρθε η φάση που ξεκινάνε αυτοί οι διαγωνισμοί, κυρίως πηγαίνει στη Δευτέρα Λυκείου. Μου λέει η καθηγήτρια της χημίας,
ξέρεις, την άλλη εβδομάδα έχει το διαγωνισμό της χήμιας. Θες να πας? Λέω, να πάω, γιατί όχι. Πάμε, δίνουμε και θυμάμαι ότι βγαίνω έξω και είμαι λίγο έτσι κατσουφιασμένος. Γύρω μου, παιδιά, ας πούμε, χαρούμενα. Και εγώ ήμουν λίγο κατσουφιασμένος και τους λέω, δεν πήγε τόσο καλά. Πρέπει να έχω γράψει γύρω στο 82%. Υπολόγισα, ας πούμε, ποια θέματα. Έχουν βγει τα αποτελέσματα και πηγαίνω και βλέπω Στέφανος Στήρος 81,2 και είχα βγει δεύτερο στη χώρα. Είχα πέσει πολύ μέσα στο βαθμό, απλά δεν είχα καταλάβει ότι ήταν σχετικά καλός. Και εκεί ξεκίνησε ένα ταξίδι το οποίο έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο στη συνέχεια, καθώς πήγα σε αυτούς τους διαγωνισμούς, έδωσα αντίστοιχα και στην αστρονομία και στις δύο μπήκα στην Ολυμπιακή ομάδα που είναι οι 4-5 πρώτοι. Οπότε πήγα στις Ολυμπιάδες. Τότε, όταν ήμουν Δευτέρα Λυκείου, η μία στην Ιαπωνία, η άλλη στην Κίνα, τρομερές εμπειρίες. Ξέρεις, από το πουθενά, είχα κάνει 3-4 ταξίδια στην Ευρώπη, γιατί είχε η μητέρα μου την τρέλα να μας πάει σε κάποια μέρη, αλλά αυτές ήταν κάποιες εμπειρίες πολύ διαφορετικές. Και έρχεται τώρα η Ολυμπιάδα Χημείας, είχε άτομα από καμιά 70 χώρες, κάθε χώρα 4 άτομα, μια τρομερή εμπειρία. Φτάνεις στην Ιαπωνία, σε καλωσορίζουνε, δίνεις κινητά, δίνεις πάντα και αποχωρίζεσαι τους μέντορες αυτοί που σου κάνουν την προπόνηση πριν, οι οποίοι, να πούμε εδώ για το πώς δουλεύουν κάποιοι άνθρωποι, κάθονταν κάθε χρόνο το καλοκαίρι και προετοίμαζαν την Ολυμπιακή ομάδα. Στο Καποδιστριακό ήταν τότε, επί 6 εβδομάδες. Αυτά καλύπτονταν όλα τα έξοδα από την Ένωση Ελλήνων Χημικών και είχαμε 5 ώρες θεωρητικά μαθήματα, μεσημεριανό, 5 ώρες πειράματα. Και την επόμενη μέρα πάλι το ίδιο. Επί 6 εβδομάδες, μπορεί να ήταν και λίγο παραπάνω. Και όλα αυτά τα τρέχανε καθηγητές πανεπιστημίου στο Καποδιστριακό, οι οποίοι το κάνανε γιατί θέλαν να το κάνουν. Ξέρεις, είναι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν κάτι γιατί το γουστάρουν, γιατί καταλαβαίνουν τι ρόλο μπορεί να παίξει στην πορεία κάποιου ανθρώπου και έπαιξε τεράστιο ρόλο σε μένα. Κυρίως γιατί, ένα, είδα τις δυνατότητές μου, δύο, άνοιξαν τα μάτια μου πιο νωρίς στο να δω τι υπάρχει μετά το σχολείο, το οποίο εγώ το χρειαζόμουν, γιατί ένιωθα, ας πούμε, ότι ήμουν λίγο κλεισμένος στα όρια του σχολείου εκείνη την περίοδο. Και δεύτερον, η εμπειρία του να γνωρίσεις άτομα σε αυτήν την ηλικία από 70 διαφορετικές χώρες, οι οποίοι ασχολούνται με τις ίδιες επιστήμες και όπως είπα φτάνεις εκεί, χωρίζεσαι με τους μέντορές σου μέσα στις πρώτες 2 ώρες και μετά περνάς 10 ημέρες όπου οι μόνοι άνθρωποι που ξέρεις είναι οι άλλοι 3 που είναι στην ομάδα σου. Δεν έχεις τη δυνατότητα να επικοινωνήσεις με κανέναν, τηλέφωνα και αυτά απαγορεύονται όλα, γιατί οι μέντορές σου την ίδια ώρα μεταφράζουν το διαγώνισμα το οποίο θα δώσεις εσύ. Το οποίο, αν θυμάμαι καλά, είχε 2 φάσεις. Την τρίτη μέρα δίνεις ένα εξάωρο θεωρητικό διαγώνισμα και την πέμπτη μέρα δίνεις ένα εξάωρο πειραματικό. Και την υπόλοιπη ώρα, να πω την αλήθεια, μας κάνανε βόλτες. Έτσι. Είναι οι τοπικοί οργανωτές, κάνουν ένα πρόγραμμα και εκεί ουσιαστικά μου μπήκε το μικρόβιο να φύγω έξω. Ένα ρόλο ακόμα και πάλι θα τα αναφέρω γιατί ξέρεις, είναι αυτά τα μικρά πράγματα τα οποία το καθένα από μόνο του δεν αλλάζουν την πορεία κάποιου ανθρώπου, αλλά άμα τα βάζεις όλα μαζί αλλάζουν. Λίγο πριν πάω στην Ολυμπιάδα, είχα πάει και σε ένα Ινστιτούτο εδώ κοντά στην Καλαμάτα, στην Πύλο, το Ινστιτούτο Νέστορ. Να πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν λειτουργεί ακόμα. Αλλά εκείνη την περίοδο ήταν ένα Ινστιτούτο πάρα πολύ μπροστά. Ουσιαστικά θέλαν να δημιουργηθεί ένα τηλεσκόπιο νετρίνων. Αυτά είναι κάποια σωματίδια τα οποία έρχονται από τον ήλιο, τα οποία διαπερνούν τα πάντα χωρίς να αντιδράσουν. Αλλά μία στο τόσο μπορούν να αντιδράσουν μέσα στο νερό και να βγάλουν ακτινοβολία. Οπότε υπήρχε δυνατότητα να φτιαχτεί ένα τηλεσκόπιο το οποίο ουσιαστικά τι θα ήταν γυάλινες μπάλες, στις οποίες μέσα μπαίνει το φως και μπορείς να δεις πότε πέρασε το φως. Αλλά τώρα σκέψου μια ράβδο η οποία έχει αυτές τις γυάλινες μπάλες και μπορεί να έχει ύψος 100, 200, 300 μέτρα και τώρα πολλές τέτοιες ράβδους να φτιάχνουν ένα γκίβο. Μια τεράστια κατασκευή η οποία η Ελλάδα ήταν μία από τις περιοχές μαζί με κανένα δυο άλλες περιοχές ευρωπαϊκές οι οποίες προσπαθούσαν να δουν αν μπορούσαν να το φτιάξουν, γιατί έξω από την Πύλο έχουμε το πιο βαθύ σημείο της Μεσογείου και ήταν ένα πολύ καλό σημείο για να μπει αυτό. Δεν έγινε τελικά αυτό στο τέλος, αλλά εγώ επί 2 εβδομάδες, 1 μήνα, αν θυμάμαι καλά, πήγαινα ερχόμουν στην Πύλο και οι άνθρωποι που ήταν εκεί ήταν η πρώτη εμπειρία που είχα με ξένους ερευνητές. Υπήρχαν Έλληνες, υπήρχαν και ξένοι, οπότε εκεί μου μπήκε το τρυπάκι του να φύγω. Για πρώτη φορά μπήκε σκέψη
όταν μου το ανέφερε κάποιος, μου λέει, αν θες να κάνεις έρευνα, τους λέω ναι, μου λέει, ξέρεις ότι άμα θες να κάνεις έρευνα, κατά πάσα πιθανότητα θα φύγεις κάποια στιγμή από την Ελλάδα. Του λέω, ναι, το φαντάζομαι. Εγώ τότε είχα όρεξή μου σε κάτι στο μυαλό να πάω να κάνω φυσική στην Κρήτη, στο Ηράκλειο, γιατί υπήρχαν και ένα-δύο καθηγητές που πολύ με ενδιαφέραν. Και εκεί ήταν η πρώτη φορά που λέει, Άκη, γιατί δεν σκέφτεσαι να φύγεις ήδη, ας πούμε, για να πας πανεπιστήμιο έξω. Και τότε μου μπήκε για πρώτη φορά το μικρόβιο. Μετά ήρθαν εκεί και οι Ολυμπιάδες, γνώρισα και τον κόσμο. Η αλήθεια είναι στην πρώτη χρονιά, στη Δευτέρα Λυκείου, στις Ολυμπιάδες τα πήγα χάλια, πολύ χάλια. Αλλά εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Οπότε γυρνώντας εκείνο το καλοκαίρι, αποφάσισα ότι θα φύγω να πάω να σπουδάσω στην Αγγλία. Οπότε υπήρχε μια μεγάλη διαδρομή. Ευτυχώς το ίντερνετ πια είχε μεγαλώσει, υπήρχαν τα πάντα. Δηλαδή, αν εγώ ήμουν 5-6 χρόνια μεγαλύτερος, μπορεί να μην είχα καταφέρει να κάνω όλο αυτό το ψάξιμο, να βρω όλες αυτές τις πληροφορίες, να κάτσω να ψάξω όλα τα βρετανικά πανεπιστήμια ένα-ένα, ποια είναι τι. Προφανώς εμένα το φυσικός ήμουνα, στο Cambridge ήθελα να πάω. Τότε συγκεκριμένα μπορούσα να πάω και στο Trinity College που ήταν του Νεύτωνα, αλλά προφανώς κάνεις μια λίστα με 5 πανεπιστήμια ουσιαστικά για να έχεις και backup option κτλ. Ευτυχώς έβαλα backup option γιατί είχαμε κάποια οικογενικά προβλήματα ιατρικά την περίοδο που ήταν να πάω στο Cambridge για interviews, οπότε αυτό πήγε λίγο κατά διάολου, οπότε ευτυχώς που είχα και τα backup options. Και ουσιαστικά ξεκινάω στην τρίτη λυκείου γνωρίζοντας ήδη ότι θέλω να φύγω. Πρέπει όμως να δώσω και πανελλήνιες, γιατί τότε δεν μπορούσε να πάρεις απολυτήριο χωρίς να δώσεις πανελλήνιες. Και ο βαθμός θα εξαρτιόταν από αυτό. Έχοντας και στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι θα ξαναδώσω και για τις Ολυμπιάδες. Συνήθως καταφέρεις να μπει στην ομάδα όταν είσαι στην τρίτη λυκείου. Είχα την τύχη να μπω ήδη από τη Δευτέρα, οπότε ξέρεις, ήμουν έτσι λίγο πιο προετοιμασμένος. Μπει λοιπόν τρίτη λυκείου. Εντάξει, να πω την αλήθεια, πάρα πολύ μεγάλο άγχος δεν είχα, καθώς και ήμουνα αρκετά δυνατό στα μαθήματα που με ενδιαφέρανε. Και το φυσικό δεν είχε καμιά τρελή βάση, ας πούμε. Δεν είναι, ας πούμε, πώς να σου πω, ιατρική που να σου τύχει μια βλακεία και να σου φύγει κάτι και να πάρεις ένα 16 στην έκθεση και μετά δεν πηγαίνεις με τίποτα, ή να κάνεις ένα λάθος στο τέταρτο θέμα των μαθηματικών. Οπότε προετοιμαζόμουν να πυρετοδώσω και για τις αιτήσεις, καθώς γιατί στα βρετανικά πανεπιστήμια τις κάνεις πολύ πιο νωρίς. Την αίτηση για το Cambridge δηλαδή την είχα κάνει ήδη από το Σεπτέμβρη και τον Οκτώβρη. Τα είχα κάνει για όλα τα πανεπιστήμια μαζί, θυμάμαι τότε. Και είχα πάει για interview τον καιρό δηλαδή που ήμασταν στην αρχή της ύλης θεωρητικά για να δώσω πανελλήνιες. Εγώ ήδη ασχολιόμουν τα πανεπιστήμια. Επειδή κάνεις τις αιτήσεις λοιπόν, θέλω να πω τότε μόνο με τους, για παράδειγμα, βαθμούς σχολείου έλεγες ότι π.χ. συμμετείχα στις Ολυμπιάδες και αυτά χρειαζόταν η αίτηση, ή χρειαζόταν για παράδειγμα GRE ή κάτι έξτρα να δώσεις που δεν το είχες? Όχι. Τα περισσότερα πανεπιστήμια δέχονταν ακόμα τότε το ελληνικό απολυτήριο. Το πανεπιστήμιο του Warwick π.χ. δεν το δεχόταν. Στο Cambridge κάποια κολέγια το δέχονταν, κάποια άλλοι δεν το δέχονταν. Τα περισσότερα όμως πανεπιστήμια ακόμα δέχονταν το απολυτήριο, αλλά εντάξει, αυτό σημαίνει ότι το δέχονταν για consideration. Δηλαδή, χωρίς Ολυμπιάδες θεωρώ ότι θα ήταν πολύ μικρή η πιθανότητα του να πάω. Οπότε ήταν ξεκάθαρα το δυνατό μου χαρτί. Και φάνεται ότι μετά, όταν σε δέχονται, η βαθμολογία που σου ζητάνε δεν είναι. Νομίζω ότι άμα έγραφα 18 στις πανελλήνιες στα μαθηματικά και στη φυσική, τότε με παίρνανε. Γιατί σου κάνουν ένα conditional offer. Σου λένε σε δεχόμαστε αρκεί να γράψεις τόσο. Εντάξει, το 18 είναι ένας δύσκολος βαθμός που πρέπει να δουλέψεις, να γράψεις και τέτοια. Αλλά δεν είναι ο βαθμός που περιμένεις θεωρητικά από ένα top πανεπιστήμιο του κόσμου να σου ζητήσει. Αλλά προφανώς γιατί το σύστημα αποδοχή τους δεν βασίζεται μόνο σε αυτά. Οι βαθμοί που σου ζητάνε είναι για να ξέρουν σίγουρα ότι έχεις ένα minimum απόδοση που θέλουν και τα υπόλοιπα τα έχουν δει. Εγώ είχα στείλει το CV μου, είχα κάνει το personal letter, είχαν πάρει και 2 συστατικές, αν θυμάμαι καλά. Εγώ αυτό που θυμάμαι περισσότερο ήταν το να ανακαλύπτω τη διαδικασία. Γιατί ήταν κάτι το οποίο το έκανα τελείως μόνος μου. Δεν υπήρχε στην Καλαμάτα κάποιος γύρω-τριγύρω που να έχει καμία ιδέα. Ανακάλυψα αργότερα ότι υπήρχε το βρετανικό. Το British Council που λέμε. Ναι, το οποίο είχε γραφεία τότε στο Κολονάκι. Ήταν η πρώτη μου φορά που έβλεπα το Κολονάκι και στην Καλαμάτα το ακούς περισσότερο σαν αστείο. Οπότε πήγα εκεί και μου είπαν κάποιες πληροφορίες. Βέβαια ήταν πληροφορίες όλες που τις είχα βρει από πριν, να είναι καλά το ίντερνετ. Αλλά σκέψου, ήταν μια διαδικασία η οποία επί 3 μήνες εγώ πρέπει να ασχολούμαι όλη μέρα με αυτό. Δηλαδή, όλο μου το καλοκαίρι
από Δευτέρα προς Τρίτη Λυκείου ήταν αυτό. Να κάθομαι να ψάχνω πληροφορίες, μία ανακάλυψα όλα αυτά τα rankings που υπάρχουν για τα πανεπιστήμια, ξέρεις, όλα τα website τους, ένα-ένα στους καθηγητές, ένα-ένα στα μαθήματα, να κάτσω να αποφασίσω σε ποια θα κάνω αίτηση. Μου άρεσε πάρα πολύ η διαδικασία, αλλά ήταν μια διαδικασία η οποία ξαφνικά άνοιγε έναν κόσμο τεράστιο. Όπως σου είπα, δεν είναι καν ότι μεγάλωσα στην Αθήνα, η οποία έχει ένα μεγαλύτερο εύρος, βλέπεις περισσότερο κόσμο. Είμαστε και οι δύο παιδιά της επαρχίας. Ξέρεις πώς είναι να μεγαλώνεις σε μια πόλη μικρομεσαία της. Οπότε εκείνη την περίοδο έγινε ένα τεράστιο μπαμ. Έτσι, πήγα στο Ινστιτούτο, πήγα στην Ολυμπιάδα, κάνω αιτήσεις, μέσα σε ένα εξάμηνο άλλαξε όλος μου ο κόσμος. Παρόλο που ήδη είχα κάνα 2 ταξίδια, είχα δει λίγο έξω στην Ευρώπη, 1-2 χώρες, ήταν ένα τελείως διαφορετικό άνοιγμα. Καταλήγω να μπω πάλι στις ομάδες της Ολυμπιάδας και στην Τρίτη Λυκείου, στις ίδιες που είχα πει. Με έχει δεχτεί ήδη το Πανεπιστήμιο του Durham, στο οποίο κατέληξα να πάω μετά. Δεν με είχε δεχθεί το Cambridge, γιατί όπως σου είπα την περίοδο του interview, εγώ ουσιαστικά είχα αποφασίσει να μην πάω. Τελικά με πίεσε το οικογενειακό μου περιβάλλον να πάω παρόλο τις περιπέτειες, αλλά εντάξει, δεν ήταν κάποια σοβαρή προετοιμασία. Και με έχει δεχτεί λοιπόν το Πανεπιστήμιο του Durham και μου ζητάει ουσιαστικά να γράψω 18 μαθηματικά και φυσικής πανελλήνιες. Και έρχεται τότε, θυμάμαι, ένα χαρτί μέσα στις γιορτές του Πάσχα, το οποίο έλεγε ότι νομοθετήθηκε ότι δεν χρειάζεται να δώσει πανελλήνιες για να πάρεις πτυχίο. Και εμένα το offer που είχα δεν ανέφερε τις πανελλήνιες αυτές καθεαυτές. Έλεγε ότι πρέπει να έχεις 19 σε μαθηματικά και στη φυσική, το οποίο σήμαινε ότι άμα έχεις 20 στο σχολείο, έπρεπε να γράψεις 18 στις πανελλήνιες, γιατί ήταν μισό-μισό αυτό που έβγαινε σαν πολιτήριο. Τώρα μιλάμε 1 μήνα πριν τις πανελλήνιες. Εγώ έχω προετοιμαστεί 1 χρόνο, ξέρεις, έχω διαβάσει τα πάντα. Με βαριά καρδιά βέβαια, αλλά εντάξει. Και του στέλνω ένα μήνυμα στο πανεπιστήμιο, του λέω: Κοιτάξτε, σας ενδιαφέρει αν θα δώσει πανελλήνιες ή όχι, γιατί το απολυτήριο είναι απολυτήριο. Αυτοί δεν είχαν πάρει μυρωδιά τότε τίποτα. Προφανώς τώρα δεν θα δέχονταν μόνο το απολυτήριο, άμα ξέρουν ότι δεν δίνει πανελλήνιες. Αλλά τότε το offer μας λέει αυτό. Οπότε πάω εκεί, το λέω στους καθηγητές μου ότι δεν θα δώσει πανελλήνιες. Ένα μικρό σοκ βέβαια, εντάξει. Όλοι γύρω-τριγύρω. Οπότε αποφασίζω να μην δώσω, το οποίο σημαίνει ότι δεν έχω δικαίωμα να εισαχθώ σε πανεπιστήμιο στην Ελλάδα. Και ξεκινάει μια περίοδος όπου οι φίλοι μου και οι γνωστοί μου δίνανε πανελλήνιες και εγώ είχα πάρει τα πανεπιστημιακά βιβλία χημείας και προετοιμαζόμουν για την Ολυμπιάδα, γιατί το είχα πάρει πολύ προσωπικά ότι δεν πήγα καλά την πρώτη φορά. Το άλλο δεν πήγα καλά, ενώ πήρα 24%, ας πούμε, ένα πολύ χάλια βαθμό. Τελειώνε λοιπόν οι πανελλήνιες, είναι όλοι οι γνωστοί μου, ξέρεις, αούα, πάμε Πάρο, τότε ήταν η Πάρος, που πηγαίνανε όλοι αφού δώσανε. Και μέσα σε αυτό το χαμό που ήταν όλοι, ξέρεις, αυτό το κύμα εφορίας μετά τις πανελλήνιες, όπως είναι και τώρα, εγώ ήμουν στο σπίτι μου και διάβαζα τους τόμους από το δεύτερο έτος του χημικού για να προετοιμαστώ. Καθώς ο τρόπος που δούλευε είναι ότι παίρνανε τους 4 πρώτους από τη Β' Λυκείου, τους 6 πρώτους από τη Γ' Λυκείου, μας βάζανε για 2 εβδομάδες στο Καποδιστριακό, όπου κάνανε μαθήματα και μετά έδινες και άλλη εξέταση και οι 4 πρώτοι περνάγαν. Οπότε είχα μπροστά μου αυτή την εξέταση, την οποία ήταν το μόνο πράγμα που με ένοιαζε, γιατί ήθελα πάρα πολύ να πάω στην Ολυμπιάδα, η οποία ήταν και στην Τουρκία, το οποίο πολύ λιγότερο exciting από την Ιαπωνία. Απλά εμένα η οικογένειά μου είναι από την Κωνσταντινούπολη, οπότε το να πάω Τουρκία για πρώτη φορά, αν και ήταν στην Άγκυρα, όχι στην Κωνσταντινούπολη, ήταν κάτι το οποίο το ήθελα πάρα πολύ. Τη αστρονομία η Ολυμπιάδα ήταν στην Πολωνία, οπότε δεν με ενδιαφέρε τόσο, να πω την αλήθεια. Πάω λοιπόν, γίνεται ο διαγωνισμός, μπαίνω στην ομάδα και ξεκινάει η προετοιμασία για 4 εβδομάδες πριν την Ολυμπιάδα, που δεν ξέρω, μπαίνει σε ένα focus εκεί όταν βλέπεις κάτι το οποίο σε πορώνει. Και πάμε λοιπόν στην Ολυμπιάδα και επιτέλους έχετε το μετάλλιο. Η ελληνική αποστολή είχε να πάρει μετάλλιο αρκετό καιρό τότε. Τώρα πια παίρνει πολλά. Μέχρι τότε είχαμε πάρει μόνο χάλκινα και το τελευταίο ήταν ίσως και 10 χρόνια ή 8 χρόνια πιο πριν. Τώρα πια έχουν κάνει πολύ δυνατή δουλειά, έχουν πάρει και ασημένια. Αλλά τότε ήταν λίγο το holy grail για την ομάδα, γιατί είχαμε να το δούμε πάρα πολλά χρόνια. Οπότε όταν βγήκε εκείνο το μετάλλιο ήταν ένα peak point που ουσιαστικά μου έδωσε για αρκετή αυτοπεποίθηση για να φύγω μετά, γιατί ουσιαστικά 1,5 μήνα μετά πήρα μια βαλίτσα και ένα backpack και πήγα σε μια πόλη στη Βόρεια Αγγλία, την οποία δεν ήξερα καν ότι υπήρχε. Δεν ήξερα κάποιον που να ήξερε ότι υπάρχει αυτή η πόλη. Ή βασικά ήξερα μια Αγγλίδα τότε, στην οποία είχα μιλήσει μια φορά, η οποία ήξερε ότι δεν υπήρχε κανένα στην Καλαμάτα που να ξέρει που είναι τον Durham.
Τι μετάλλιο πήρατε, δεν μας είπες? Χάλκινο πήραμε. Μέχρι τότε μόνο χάλκινα, δεν υπήρχε τέτοιο. Και να πω βέβαια ότι χάλκινο δεν σημαίνει ότι βγήκα τρίτος. Σε Ολυμπιάδες αυτές επιστήμες προσωπικά είναι, δεν είναι ομαδικά τα μετάλλια αυτά. Απλά δεν παίρνουν μόνο 3 άτομα, υπάρχουν πολλά μετάλλια. Ουσιαστικά 30 με 40% των συμμετεχόντων παίρνουν κάποιο μετάλλιο σε αυτούς τους διαγωνισμούς. Αλλά θυμάμαι ότι είχα γράψει γύρω στο 60%, το οποίο ήταν ένα τεράστιο improvement από το 24-23 της προηγούμενης. Και εκεί ήταν ένα πολύ αστείο, το οποίο βρέθηκα στη μέση των ελληνικών νόμων. Βέβαια δεν έλυσα ποτέ αυτό το ερώτημα. Ήταν από τη μία, ένας νόμος έλεγε ότι δεν μπορώ να εισαχθώ σε ελληνικό πανεπιστήμιο γιατί με δέχονται πανελλήνιες. Και από την άλλη υπήρχε ένας άλλος νόμος, ο οποίος έλεγε ότι άμα πάρεις μετάλλιο σε επιστημονική Ολυμπιάδα ως φοιτητής, έχεις το δικαίωμα να εισαχθείς σε οποιοδήποτε τμήμα θέλεις. Οποιοδήποτε ή Οποιοδήποτε. δεν μπορείς να πας ιατρική, λέω εγώ τώρα, οτιδήποτε? Ναι. Άμα έπαιρνες μετάλλιο, μπορούσε να πας ιατρική. Δεν ξέρω αν ισχύει ακόμα ο νόμος. Πολύ πιθανό να ισχύει ακόμα. Αλλά τότε ίσχυε, ήταν ξεκάθαρο, το ξέραμε δηλαδή. Ήταν γνωστό ότι μπορούσε να πας όπου θέλεις. Δεν ανακάλυψα ποτέ ποιος νόμος θα ίσχυε. Δηλαδή, εγώ άμα πήγαινα και έλεγα πήρα μετάλλιο, βάλτε με στην ιατρική, θα μου λέγανε μπες, θα μου λέγανε δεν είδες Πανελλήνιες. Δεν το έμαθα ποτέ. Βασικά, πιο πολύ εντύπωση μου κάνει ότι δεν έδωσε Πανελλήνιες. Δεν ήξερα δηλαδή καν ότι υπάρχει σαν επιλογή. Βέβαια, εντάξει, πιο μικρό, όπως είπες, να έγινε μετά. Επειδή θέλω πως εμάς θυμάμαι ότι έβγαινε ο βαθμός, ότι για παράδειγμα φυσική κατεύθυνση. Τόσο πήρε τεσσαρίμηνα, τετράμηνα, τι ήταν τότε, δεν θυμάμαι. Τετράμηνα. Ναι. Και μετά έβγαινε ο βαθμός που έγραψε εξετάσεις, άρα 3, ας το πω. Ενώ θέλω να πω τα άλλα που το έδωσε μέσα στο σχολείο, το σχολικά, έβγαινε ο βαθμός που έδωσε σε σχολικά. Θέλω να πω, δηλαδή, εσύ πήγε φυσική κατεύθυνση, μαθηματική κατεύθυνση. Τι βαθμό σου μπήκε, έδωσε ενδοσχολικά? Ναι, ενδοσχολικά. Είχες τη δυνατότητα να δώσεις ενδοσχολικά. Μάλιστα. Αυτό έκαναν έτσι. Αυτό δεν νομίζω ότι ισχύει στη δικιά μου τη γενιά. Ναι, όχι. Ο νόμος άλλαξε σε μένα. Άλλαξε δηλαδή το Πάσχα ένα μήνα πριν να δώσω εγώ Πανελλήνιες. Εν τω μεταξύ, είναι πάρα πολύ καταπληκτικό το ότι μιλάω με διαφορετικά άτομα και για παράδειγμα ο ένας μου λέει εγώ ήμουν η πρώτη γενιά που για παράδειγμα πήγα από δέσμες Πανελλήνιες. Ο άλλος μου λέει εγώ ήμουν η πρώτη γενιά που από Πανελλήνιες έγινε αυτό. Εγώ για παράδειγμα ήμουν η πρώτη γενιά που από 13 μαθήματα δώσαμε 7. 6-7 δηλαδή με το... Ναι. Είσαι η πρώτη γενιά, δηλαδή κάθε χρόνο στην Ελλάδα κάτι θα αλλάξει, δηλαδή δεν μπορεί να μείνει κάτι σταθερά. Σκέψου βέβαια τη χαρά των καθηγητών μου που έπρεπε να βγάλουν θέματα για ενδοσχολικά μαθηματικά κατεύθυνση για να δώσω μόνο εγώ. Γιατί όλοι οι υπόλοιποι δίνανε κανονικά Πανελλήνιες. Πολύ ωραία. Βγαίνουν λοιπόν το μετάλλιο, σου βγαίνει ο νόμος τέλος πάντων που δεν ήξερες ποιος νόμος ισχύει, αλλά εσύ όπως και να έχεις κάνει την απόφαση, θα έχεις στο εξωτερικό. Πριν πάμε βασικά να μου πεις για τα πρώτα σου βήματα και πώς θα βρήκες στο Durham, δεν ξέρω πώς να το προφέρω καν. Πες το Durham, εντάξει. Durham. Οκ. Θέλω να σε ρωτήσω, επειδή έχω ακούσει για πολλούς φίλους μου που δοκίμασαν δηλαδή να φύγουν Αγγλία, τους ζήτησαν να κάνουν foundation year. Αυτό υπήρχε κάτι που υπόθηκε για σένα ή επειδή τηρούσες, ας το πούμε, κάποιες άλλες προδιαγραφές, δεν υπήρχε σαν προϋπόθεση? Υπήρχαν το Foundation Year, αλλά εφόσον δέχονταν το ελληνικό απολυτήριο, δεν χρειάστηκε να το κάνω. Υπήρχε η πιθανότητα να σου πούνε π.χ. ότι ξέρεις, θέλουμε να έρθεις, αλλά δεν μπορούμε να σε δεχτούμε ακόμα. Κάνε Foundation Year και μετά έλα. Νομίζω ότι οι Ολυμπιάδες εκεί αλλάξαν το παιχνίδι, έτσι, γιατί ήταν κάτι το οποίο ήταν διεθνώς αναγνωρίσιμο, το οποίο μου έδωσε αυτό το boost. Ουσιαστικά. Απλά η ερώτηση είναι δηλαδή, εσένα δεν σου υπόθηκε καν αυτό. Υποθέτουμε ότι μάλλον ήταν οι Ολυμπιάδες αυτό που αγείρασε το πετυμπλάστιγκα. Γιατί ήθελα να πω οι περισσότεροι από όσοι ξέρω, ιδίως στα αγγλικά τα πανεπιστήμια, να μην μπω στο 80%, μπορεί και παραπάνω δηλαδή, τους ζητάνε να κάνουν foundation year. Δεν δέχονται ελληνικό απολυτήριο. Τι αυτό. Μια άλλη κοπή η οποία μπήκα εγώ ήταν ότι πήγα τη χρονιά που ήταν τελευταία χρονιά που τα δίδακτρα στα βρετανικά πανεπιστήμια ήταν στα 3.500 και μετά πήγανε στα 9. Δηλαδή η επόμενη χρονιά από μένα μπήκε με 9.000, τα οποία να πούμε βέβαια, επειδή στο πανεπιστήμιο εγώ μπήκα το 2011, οπότε μιλάμε τη στιγμή που στην Ελλάδα κατέρεαν τα πάντα. Η μητέρα μου δημόσιο υπάλληλος έχασε 30% του μισθού, ο πατέρας μου ελεύθερος επαγγελματίας έχασε τα αυγά και τα πασχάλια. Προφανώς αυτά τα χρήματα δεν υπήρχαν, απλά το σύστημα το βρετανικό, αυτό που σου δίνει δυνατότητα να κάνεις αίτηση και το παίρνεις αυτό ως δάνειο και το αποπληρώνεις αυτό αργότερα όταν ξεκινάς να βγάζεις από ένα ποσό και πάνω. Ουσιαστικά είναι σαν ένας άμεσος φόρος. Σου λέει ότι από τη στιγμή που ξεκινήσεις μετά να δουλέψεις και βγάζεις πάνω από 20-25 χιλιάρικα, για κάθε έξτρα 10.000 δίνεις
€200 το μήνα. Οπότε υπάρχει ένα χρέος αυτό που το έχω ακόμα και δεν έχει αποπληρωθεί ολόκληρο. Θα δούμε πότε. Γιατί μετά συνέχισα με σπουδές, με δακτορικά κτλ. Όπου δεν σου ζητάνε να αποπληρώσεις, μόνο όταν φύγεις από αυτό τον κύκλο. Πήρα τη βαλίτσα μου, πήρα το σάκο μου και πήγα. Η πόλη, όταν έβαζα τότε στο Google τον Durham, υπήρχαν 3 φωτογραφίες. Και οι 3 ήταν από τον καθεδρικό του Durham. Και ο λόγος ήταν ότι στο καθεδρικό του Durham έχει γίνει shot κομμάτι του Harry Potter. Είναι μια σκηνή που είναι ένα χορτάρι στο κέντρο με ένα συντριβάνι και αυτοί περπατάνε γύρω-γύρω. Και έχει αυτά τα παραθυράκια τα οποία πάνε έτσι. Είναι σαν ένα έτσι Central Square και αυτοί περπατάνε γύρω-γύρω. Αυτή είναι από τον καθεδρικό του Durham. Άμα πας πίσω και δεις την ταινία, θα καταλάβεις ποιο κομμάτι σου λέω. Είναι σε όλες τις ταινίες. Οπότε αυτή ήταν η μόνη φωτογραφία που υπήρχε. Δεν ήξερα που πήγαινα. Υπήρχε το Google Maps, το οποίο δεν είχε τότε Street View, δεν είχε 3D τίποτα. Οπότε έλεγα το χάρτη από πάνω και διάλεξα σε ποιο κολέγιο θα μένω. Και κοίταζα όλες τις αποστάσεις, θεωρώντας ότι είναι flat. Και φτάνω εκεί, ήταν όλη η πόλη έτσι. Έπαθα ένα σοκ γιατί συνειδητοποίησα ότι όλες οι αποστάσεις που υπολόγιζα ήταν όλα off by a factor of 2, ας πούμε. Ήταν όλα διπλάσιοι χρόνοι. Το πρώτο σοκ ήταν αυτό και το δεύτερο σοκ ήταν όταν ξεκινάμε, είναι το Freshers Week, ας πούμε. Είναι η πρώτη εβδομάδα που έρχονται οι φοιτητές. Είναι όλη λιάρδα, πέφτουν στα πατώματα. Που ήταν κάτι το οποίο δεν το είχα δει ποτέ στη ζωή μου, έτσι. Ενώ ότι, εντάξει, εμείς πίναμε the occasional beer από τα 12, ας πούμε, έτσι, αλλά δεν είχα δει ποτέ άτομα της ηλικίας να πέφτουν με τη μούρη κάτω στο πάτωμα γιατί δεν μπορεί να περπατήσουν. Και πάμε εκεί και είναι όλη λιάρδα. Λιάρδα μιλάμε τώρα 6 ώρα το απόγευμα, έτσι. Πολιτισμικό σοκ. Αυτό και το φαΐ ήταν τα 2 μεγάλα σοκ. Και το ότι έπρεπε να βάλω μπουφάν τον Οκτώβρη. Εγώ από Καλαμάτα, έτσι, και βγαίνω έξω μια μέρα και παθαίνω το κρύο του αιώνα. Και το μεγάλο το σοκ είναι όταν πάω και ζητάω μια μπύρα και μου λένε ταυτότητα. Οκ, του λέω πάρε. Μου λέει δεν μπορώ να σου δώσω. Τι λέω τι εννοείς. Μου λέει τα γενέθλιά σου είναι σε 4 μέρες. Δεν μπορώ να σου δώσω μπύρα. Σοκ, προφανώς, έτσι, εντάξει. Δηλαδή, ενώ τελευταία φορά που μου είχαν ζητήσει ταυτότητα στην Ελλάδα πρέπει να ήμουν 13. Και η πλάκα ήταν ότι όλοι δίπλα μου ήταν ελιάρδα. Δηλαδή, αντί να πούνε τίποτα να τους μαζέψουν που καίγαν όλα τα εγκεφαλικά τους 4 μέρες πριν τελειώσει το πανεπιστήμιο, δεν μου δίνουν εμένα μια μπύρα. Τέλος πάντων, το ξεπέρασα αυτό. Ξεκινήσανε τα μαθήματα. Το Durham είναι μια πόλη αρκετά μικρή που ουσιαστικά είναι το πανεπιστήμιο. Έτσι. Ένα πανεπιστήμιο, το τρίτο παλαιότερο πανεπιστήμιο της Αγγλίας, δεν είναι πολύ γνωστό στην Ευρώπη, κυρίως γιατί είναι πολύ βρετανικό. Αλλά ουσιαστικά το Durham θεωρείται το option που πηγαίνεις αν δεν πας Oxford και Cambridge, πας στην Durham ή Imperial. Συνήθως είναι το κλασικό. Το Imperial είναι πολύ πιο γνωστό γιατί είναι στο Λονδίνο και είναι πολύ πιο διεθνές. Το Durham δεν το ξέρω ούτε μάλλον. Εκτός Αγγλίας, εντός Αγγλίας θεωρείται πολύ prestigious. Είπες έπαθε σοκ με το φαγητό. Τι εννοούσες? Εντάξει, ήταν χάλια. Τι να εννοώ. Εγώ είχα ένα κόλμα πάντα ότι μαγείρευα από σχετικά μικρός. Κυρίως γιατί ήθελα πάντα να είμαι έτσι, να έχω την ελευθερία μου να κάνω τι θέλω. Δεν ήθελα να περιμένω τη μάνα μου να γυρίσει σπίτι για να μου μαγειρεύσει, οπότε έμαθα να μαγειρεύω από σχετικά μικρή ηλικία. Αλλά τότε, όταν πήγα στο Durham, για να μείνω στο κολέγιο και τον πρώτο χρόνο μένεις στο κολέγιο μέσα, έτσι, γιατί δεν έχεις ιδέα από σπίτια και τέτοια τι γίνεται, δεν μπορούσες να μείνεις μόνο εκεί, έπρεπε υποχρεωτικά να πάρεις το package διαμονής και φαγητού. Οπότε υποχρεωτικά έπρεπε να τρώω εκεί. Και έχεις μείνει Αγγλία, ξέρεις τι εννοώ. Δηλαδή, δεν μπορώ. Τα λάδια, τα peas, τα beans για το πρωινό, τα hash browns που τρέφουν τα λάδια από κάτω και είναι. Δεν μπορούσα καθόλου έτσι. Άνω στα φαγητά. Γιατί δεν μιλάμε καν Αγγλία. Δεν μιλάμε Λονδίνο και τα περίχωρα, να σε κάνα Bath, να σε καμιά Oxford, κάνα Cambridge, κανένα οτιδήποτε. Ή Birmingham, ας πούμε έτσι. Μιλάμε για Durham, μιλάμε στα όρια με τη Σκωτία. Έτσι, hardcore βρετανικές γεύσεις. Δηλαδή θυμάμαι που είχα πάει σε μια φάση σε ένα ιταλικό εστιατόριο το οποίο όλοι οι φοιτητές κάνανε Α και Ου, ας πούμε, το ιταλικό εστιατόριο και πήρα μια καρμπονάρα και ο τύπος έδωσε μια μακαρονάδα η οποία είχε κατεψυγμένα κομμάτια κοτόπουλο από το Iceland. Το ξέρω γιατί είχα αγοράσει τα ίδια από σπίτι μου για να κάνω κάτι. Και κρέμα γάλακτος. Και δηλαδή δεν είχε βάλει κανένα αλάτι μέσα. Και αυτό ήταν εκεί στο hot spot της πόλης. Εντάξει, δεν χρειάζεται να σου εξηγήσω, αλλά παραπάνω καταλαβαίνει. Το μόνο που ανακάλυψα τότε, ας πούμε, φαγητό που δεν ήξερα και μου άρεσε τα donuts. Δεν υπήρχαν donuts εδώ, οπότε ανακάλυψα τα donuts. Εκεί πηγαίνανε τα λεφτά μου. Τι ήταν η αρχή? Εντάξει, μια αρκετά μεγάλη αλλαγή, τεράστια αλλαγή, έτσι.
και πολιτισμικά, γιατί όπως σου είπα δεν ήταν καν Λονδίνο ή σε κάποιο πολιτισμικό κομμάτι. Είναι πολύ βρετανικό πανεπιστήμιο, οι περισσότεροι Άγγλοι. Το φαΐ, το να τ' άλλο, για πρώτη φορά στη ζωή μου έμεινα κάπου που δεν ήταν δίπλα στη θάλασσα. Το οποίο ίσως δεν φαίνεται μεγάλο, αλλά νομίζω όσοι έχουν μεγαλώσει δίπλα στη θάλασσα καταλαβαίνουν τη διαφορά που μπορεί να κάνει αυτό. Για πρώτη φορά ένιωσα χειμώνα στη ζωή μου. Δεν το ήξερα ότι δεν είχα νιώσει πριν χειμώνα, αλλά για πρώτη φορά. Εγώ έχω συνηθίσει, ξέρεις, η κρύα μέρα στην Καλαμάτα είναι όταν το ανώτερο της ημέρας είναι κάτω από 14. Δηλαδή, άμα είσαι μια μέρα με 12 βαθμούς, είναι κρύα. Και τα ξημερώματα, το πικ του κρύου ήταν όταν είναι γύρω στους 0 και πιάνει έτσι αυτό το frost πάνω στο γραστί, το οποίο γινόταν μια-δυο φορές το χρόνο. Έτσι και μετά έρχονταν οι Αλκιονίδες το Φλεβάρι που είχε 25 βαθμούς. Και πήγα στον Τάραμ όπου το Φλεβάρι επί ένα μήνα την είδα ήλιο. Δεν βγήκε ο ήλιος για ένα μήνα. Και επειδή μιλάμε για Βόρεια Αγγλία, το Δεκέμβρη ο ήλιος έπεφτε στις 3, 3.30. Νομίζω 3.30 πρέπει να ήταν το ηλιοβασίλεμα, αλλά ουσιαστικά σκοτίνιαζε από τις 2.30-3 επειδή είχε και τα σύνα. Ένα μεγάλο, ας πούμε έτσι, σοκ από αυτή την άποψη της ζωής. Το οποίο όμως δεν με πείραξε πάρα πολύ γιατί ήμουν πάρα πολύ πορωμένος με τις σπουδές. Ήτανε δηλαδή σαν να περίμενα αυτό το πράγμα. Κλασικό science geek μιλάμε έτσι. Εγώ το λάτρευα πραγματικά αυτό που έκανα και στο σχολείο ένιωθα ότι ήμουν λίγο σε αλυσίδες. Περίμενα πότε θα δω τα πραγματικά. Οπότε από εκεί που ήμουν ένας αρκετά τεμπέλης μαθητής. Δεν διάβαζα για το σχολείο έτσι. Δηλαδή, όταν ήταν πανελλήνιες διάβασα λίγο, αλλά δεν είχα ποτέ το intensity που έχουν αυτοί που πάνε να δώσουν σοβαρά σε κάποια πολύ ψηλή σχολή. Δηλαδή θα διάβαζα 2-3 ώρες την ημέρα, αλλά ως εκεί. Πριν από την γάμα λυκείου για το σχολείο δεν ξέρω. Δηλαδή τις μισές μέρες δεν έκανα τίποτα, τις άλλες μισές κάνα μισάωρο, κάτι και μπαίνω στο πανεπιστήμιο και ουσιαστικά είμαι από τις 9 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ. Non-stop. Έτσι ξυπνάω το πρωί, τρώω κάτι, μαγειρεύω τα μακαρόνια μου, τα βάζω στο ταπεράκι και πηγαίνω στο σχολείο και γυρνάω το βράδυ. Και το λάτρευα πραγματικά αυτό το πράγμα. Αυτό 3 χρόνια non-stop ή πιο κοντά στις εξεταστικές? Όχι, non-stop. Στις εξεταστικές έχω τι τα είχα βγάλει όλα. Καθόμουν να θυμάμαι μία εξεταστική τον Τάραμ, έτσι. Τον Τάραμ έχει μία στο τέλος χρονιάς. Όλη τη χρονιά τη δίνει στο τέλος. Και μέσα σε 6 μαθήματα. Δηλαδή έδινε σε 6 μαθήματα και ήταν όλη η ύλη της χρονιάς. Όμως είχαμε πολύ καιρό γιατί είχαμε τις διακοπές του Πάσχα, που ήταν 4-5 εβδομάδες και μετά γύρναγες, είχες 1-2 επαναληπτικά και μετά έδινες. Οπότε εγώ θυμόμουν ότι καθόμουν στις διακοπές του Πάσχα και έκανα condensed notes, έτσι, πολύ συμπυκνωμένες σημειώσεις για το κάθε μάθημα. Και αυτό ήταν ουσιαστικά το διάβασμά μου. Μετά πήγαινα Έλληνα από την αρχή όλα τα problem sheets τα οποία είχαμε και πήγαινα και έδινα. Αλλά όχι, το έντονο ήταν εκτός των εξεταστικών κυρίως, ήταν κανονικά στα μαθήματα κατά τη διάρκεια. Το οποίο όπως σου λέω εγώ το λάτρευα, δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ. Μιλάμε για ένα πανεπιστήμιο όπου το κεντρικό του κολέγιο είναι κάστρο, τα κτίρια του ήταν τρομερά, η βιβλιοθήκη είχε ανοίξει μια καινούρια τεράστια βιβλιοθήκη με τζαμαρίες, ξύλινα. Έβλεπα βιβλία τα οποία ήταν απίστευτα. Heisenberg, Dirac, το ένα τ' άλλο. Μανία μου ήταν ο Dirac, τον λάτρευα, γιατί μου άρεσε πολύ η κβαντική φυσική. Έμπαινα μέσα και έψαχνα τα βιβλία του, καθόμουν κάτω και μας διώχναν ουσιαστικά, έτσι. Κοιτάξτε, ο ορισμός του φυτού υπό αυτή την έννοια. Εντάξει, απλά έπαιζα και μπάσκετ, το οποίο βέβαια η προπόνηση συνήθως ήταν σε 6 ώρα το πρωί, γιατί έπρεπε να είναι πριν το μαθήμα. Και θυμάμαι τώρα μια χαρακτηριστική σκηνή όπου έχω πάρει ένα ποδήλατο, το οποίο μετά από έναν καιρό είχε χαλάσει. Βέβαια δεν υπήρχε στον ήλιο μοίρα τότε. Εντάξει, φαντάζομαι θα τα συζητήσουμε και αυτά, αλλά έφυγα Σεπτέμβρη του 11. Σεπτέμβρη του 11. Το 11 ουσιαστικά είναι που αρχίζει. Το 12 ήταν η χοντρή χρονιά της κρίσης. Η κρίση είχε ξεκινήσει λογιστικά και από τα οικονομικά του κράτους, είχε ξεκινήσει από το 8-9. Αλλά η περίοδος μέχρι το 11 είχε κυρίως μικρές κινήσεις. Αν δείτε την ανεργία, ξανόταν σταδιακά, δηλαδή και πάει στο 15% και μετά ξαφνικά κάνει ένα μπαμ μέσα σε 2 χρόνια το 11-12 και φτάνει στο 25 και για τα άτομα της ηλικίας μου στο 60. Οπότε προφανώς τα οικονομικά δεδομένα είχαν αλλάξει πάρα πολύ. Για όσους αναρωτιούνται, τα έξοδα για μένα θα ήταν περίπου τα ίδια από αυτά που θα είχα άμα πήγαινα στην Αθήνα για σπουδές. Όχι τα έξοδα ήταν λίγο ψηλότερα, αλλά είχα τη δυνατότητα να βγάλω χρήματα όταν ήμουν εκεί. Ουσιαστικά το 12 που παραλύσαν τα πάντα και φτάσει σε ένα σημείο που δεν είχα χρήματα για τον νίκη κτλ. Μέσα σε όλο το χαμό το 12ωρο διάβασμα βρήκα για 2 μήνες
μια δουλειά ως σερβιτόρος τότε σε ένα ιταλικό εστιατόριο, ένα καλό όμως ιταλικό εστιατόριο. Από αυτά που περνάγανε, ξέρεις, τι γαρίδες και τα στέικ, τα πήγαινα στο τραπέζι και εγώ έτρωγα μια μακαρονάδα μετά. Οπότε ναι, τα έξοδα ήταν ένα 30% πάνω θα έλεγα από αυτά που θα είχα στην Αθήνα. Απλά είχα τη δυνατότητα πολύ πιο εύκολα, βρήκα αυτή τη δουλειά. Μετά έκανα ένα πετήσιο στο πανεπιστήμιο, όπου άμα μπορούσα να αποδείξω ότι η οικονομική μου κατάσταση έχει χειροτερέψει και δεν φταίω εγώ από τη στιγμή που ξεκίνησα τη χρονιά. Οπότε εγώ αυτή την αίτηση την έκανα το 2013 το Γενάρη και έπρεπε να αποδείξω ότι όταν γύρισα για το δεύτερο έτος το Σεπτέμβριο του 2012 ότι έχω χειροτερέψει τα πράγματα χωρίς να φταίω εγώ. Μόνο και μόνο σκέψου η ισοτιμία του ευρώ είχε χάσει γύρω στο 12% μέσα σε εκείνους τους μήνες. Εντάξει, έγραψα μία έκθεση, δεν το ήξερα τότε ότι θα γινόμουν οικονομολόγος, αλλά έγραψα μία έκθεση τότε να του πω γιατί είναι η κατάσταση τόσο χάλια και μου δώσαν ουσιαστικά ένα grant τότε αρκετά μεγάλο. Πρέπει να ήταν γύρω στις 2.500 λίρες, άμα θυμάμαι καλά. Έτσι ουσιαστικά με κάλυψε για 4 μήνες. Αυτά, γι' αυτό σου λέω ότι τα έξω ήταν λίγο παραπάνω, αλλά είχα τέτοιες βοήθειες που δεν θα μπορούσα να τις έχω στην Ελλάδα. Ούτε δουλειά υπήρχε περίπτωση εκείνη την περίοδο να μπορώ να πιάσω με την ανεργία, όπως σου είπα για τα παιδιά της ηλικίας μου, στο 60%. Μου είπες ότι μπήκες με τα 3.000, ας πούμε. Αυτό σημαίνει ότι εφόσον πρόλαβες και μπήκες και τις επόμενες χρονιές είχες 3.000 ή π.χ. την δεύτερη, τρίτη χρονιά ανέβηκε? Όχι. Έμενες όπως έμπαινε. Όπως δηλαδή υπέγραψες, το πούμε στην αρχή, δηλαδή έμενε για όλη τη διάρκεια των σπουδών. Μάλιστα, πολύ ωραίο αυτό. Το δεύτερο που ήθελα να σε ρωτήσω και το τρίτο βασικά, δύο μαζί, για να βάλουμε κάποια νούμερα έτσι κάτω στο τραπέζι. Άμα θυμάσαι έτσι, ιδίως για τις εστίες για παράδειγμα, πόσο ήταν το μίσθωμα, ας το πούμε, το ενίκιο? Θα σε γελάσω πάρα πολύ. Ουσιαστικά την πρώτη χρονιά έμεινα σε εστία, μετά δεύτερο και τρίτο έτος έμεινα έξω και μετά τέταρτο έτος γύρισα στην εστία. Θα σου πω ότι τα έξοδά μου, νομίζω συνολικά εκείνη την περίοδο, ήταν γύρω στα 8-9 εκατοστάρικα σε ευρώ. Μαζί με την εστία μέσα. Όλα μαζί, έτσι. Άρα πούμε 4-5 εκατοστάρικα λέγω τώρα η εστία και 3 εκατοστάρικα να χαλάσεις, κάπως έτσι. Όχι. Ήτανε παραπάνω εστία. Ουσιαστικά δεν χάλαγα τίποτα, γιατί δεν είχα. Είπες ότι πλήρωνες και το φαγητό μέσα. Ναι, οπότε εγώ δεν ξόδευα, δεν είχα λεφτά να βγω να ξοδεύω και τέτοια. Δηλαδή, πέρα από τη διαμονή μου, το φαγητό μου και τους λογαριασμούς, πρέπει να ξόδευζα κάτω από 100 το μήνα σίγουρα. Οπότε, αν θυμάμαι καλά, τα είχα απολογίσει τότε ότι άμα είχα πάει να σπουδάσω στην Αθήνα, θα ήθελα κάνα 600 πάνω κάτω. Τα ενοίκια τότε ήταν αρκετά χαμηλά, ήταν στο 2,5 μαζί με λογαριασμούς, φαγητά και τέτοια. Αν θυμάμαι καλά, είχα απολογίσει ότι ήθελα κάνα 600 εκεί και ήθελα 8-9 στην Αγγλία, τα οποία βέβαια τα έξτρα αυτά τα έβγαζα. Όπως σου είπα, έπιασα τη δουλειά, μετά μου δώσανε τη μέση του δεύτερου έτους σε ευρώ γύρω στα 3.000 έξτρα και μετά, επειδή τα πήγαινα ας πούμε αρκετά καλά, δηλαδή ήμουνα στο έτος μου, ήμουνα στο top 3 ας πούμε νομίζω, των φοιτητών από τους όπως ήμασταν 180, με πήραν στο Ινστιτούτο Σωματιδιακής Φυσικής που είχε το Πανεπιστήμιο να κάνω έρευνα το καλοκαίρι, οπότε εκείνη τη χρονιά, δηλαδή και με τα οικονομικά και τέτοια δεν είχα χρήματα για να γυρίσω καθόλου, οπότε είχα γυρίσει λοιπόν το καλοκαίρι του πρώτου έτους και μετά ξαναγύρισα 14 μήνες αργότερα, άμα θυμάμαι καλύτερα. Το οποίο εντάξει, ενώ δεν είμαι γενικώς πολύ homesick άνθρωπος, αυτό με είχε δυσκολέψει. Παρά ήταν λίγο πολύ, κυρίως λόγω της δυσκολίας που υπήρχε. Δηλαδή θυμάμαι το Γενάρη-Φλεβάρη του 2013 ήμουν εκτός εστίας, ήμουν σε ένα σπίτι. Είχα πληρώσει το νίκη του σπιτιού, το οποίο είχε μέσα και τους λογαριασμούς. Και ευτυχώς μαγείρευα εγώ το δεύτερο έτος, δηλαδή επανήλθα. Ένα μικρό αστείο, νομίζω ότι στο πρώτο term του πρώτου έτους έχασα 4 κιλά. Γιατί δεν έτρωγα, δεν μπορούσα να φάω το φαγητό. Οπότε ήταν μεγάλη χαρά μου στο δεύτερο έτος όταν μπορούσα να μαγειρεύω. Οικογενειακή επιχείρηση μεταφορές, οπότε ήρθε το παραδοσιακό δέμα με 2 μπιτόνια λάδια από την Καλαμάτα, από τις ελιές μας. Ξέρεις, 4-5 κιλά σφέλα. Σφέλα για όσους είναι πάνω από τη Μεσσηνία, είναι ένα λευκό τυρί σαν τη φέτα, αλλά 2-3 φορές πιο σκληρό και πιο αλμυρό, οπότε άντε και να έρθει με λεωφορείο. Αυτά ήταν λάδι, σφέλα, μέλι και ρίγανη. Αυτά ήταν τα στάδια στα οποία επί 10 χρόνια στο εξωτερικό τα έφερνα πάντα μια φορά το χρόνο. Οπότε έχοντας πληρωμένο τότε το νίκη του λογαριασμού, θυμάμαι ότι για 2 μήνες ξόδευα γύρω στα 100 ευρώ το μήνα. Αυτό μαζί με το φαγητό. Το οποίο σημαίνει ουσιαστικά ότι δεν ξόδευα τίποτα. Δηλαδή θυμάμαι τότε μόνο είχα βρει ένα κολυμβητήριο εκεί κοντά, το οποίο ήταν δωρεάν για φοιτητές και είχα ξοδέψει 10 λίρες για να πάρω τα γυαλάκια. Ουσιαστικά αυτό που έκανα τότε, το οποίο εντάξει, ελπίζω το επεισόδιο να μην το δει ποτέ ο πατέρας μου, γιατί προφανώς δεν του τα έλεγα αυτά.
γιατί ήξερα ότι ξέρεις, δεν θα φάνε αυτοί εδώ άμα το ξέρανε για να φάω εγώ πάνω. Πήγαινα σε ένα από τα μεγάλα έτσι, πιο φτηνά σούπερ μάρκετ της Αγγλίας. Αυτό που κάνανε λοιπόν, φαντάζομαι να το κάνουν ακόμα, είναι ότι έλεγε κάτι σήμερα στις 2 περίπου η ώρα το μεσημέρι. Το είχα βρει το σύστημα γιατί πήγαινα κάθε μέρα. Επειδή δεν είχα λεφτά για κρέας, κυριολεκτικά δεν είχα, δεν μπορούσα να πάρω να φάω, ας πούμε, κοτόπουλο. Αυτοί τι κάνανε, στις 2 ώρα το μεσημέρι, ό,τι έλεγε εκείνη την ημέρα το βάζανε half price, μισή τιμή, και μετά ό,τι από αυτά δεν ξεπουλιότανε, μισή ώρα πριν κλείσει, το βάζανε στο 10% της αρχικής τιμή. Οπότε τι έκανα εγώ τότε, γιατί δεν υπήρχε στον ήλιο μοίρα, πέρναγα το μεσημέρι, τσέκαρα τι ήταν μισή τιμή, οπότε έφτιαχνα πιθανά τι θα μπορούσα να πάρω, σε τι θα μπορούσα να κάνω focus το βράδυ και ερχόμουν μετά, αν θυμάμαι καλά, έκλεινε 9 η ώρα ή 10. Έστω ας πούμε ότι έκλεινε 9. Πήγαινα εγώ εκεί στις 8 και 20, γιατί κάπου εκεί ενδιάμεσα 8 και 20 με 8 και 40 βάζανε το καρτελάκι για το 10%. Τα μαζεύανε σε ένα κάρτ έτσι και τα πήγαιναν σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Και ήμασταν 4-5 άτομα, τα ίδια κάθε φορά. Δηλαδή γνωριζόμαστε. Δεν μιλούσαμε ποτέ έτσι, γιατί ντρέπεσαι και λίγο έτσι. Ντρέπεσαι να το κάνεις αυτό. Δεν είναι κάτι το οποίο το κάνεις πολύ εύκολα. Ήμουν μόνος φοιτητής, οι άλλοι ήταν άτομα τα οποία μέναν εκεί. Που ουσιαστικά όλοι τι κάναμε, βάζαμε μάτι από αυτά που έβαζε εκεί το τι θέλουμε να πάρουμε και πήγαινε εκεί και έβαζε τον εαυτό σου με έναν τρόπο ότι δεν θα κάνει τζαρτζάρισμα και τέτοια, δεν είχε περίπτωση, αλλά και από αυτά που προσπαθεί να κάτσει εκεί που θα είσαι κοντά σε αυτό που θε να πάρει. Και ουσιαστικά την είχα βγάλει τότε, θυμάμαι, επί 2 μήνες. Ευτυχώς είχε πολύ φτηνά μακαρόνια στην Αγγλία. Άμα θυμάμαι, πρέπει να είχε 20p πάστα με 20 λεπτά μακαρόνια. Αν θυμάμαι καλά, πρέπει να ήταν χάλια αυτά. Το κιλό. Το μισό κιλό. Πρέπει να είχε 20p. Μιλάμε 2012, έτσι. Ναι, και εγώ εκεί 50 λεπτά τα θυμάμαι το κιλό, άρα ναι, λογικά θα είσαι 20. Και ουσιαστικά τι έκανα, έπαιρνα τότε μακαρόνια και πήγαινα εκεί και περίμενα να δω τι θα πάει στο 10% της τιμής και τρώγα εκείνο. Ό,τι να ήταν, έτσι. Το οποίο το κλασικό ήταν τα μανιτάρια, τα οποία εγώ μεγαλώνοντας τα σκενόμουν. Δεν έτρωγα ποτέ μανιτάρια και έμαθα να τρώω μανιτάρια γιατί τα έβρισκα τσάμπα. Έτσι, γιατί αυτά τα μανιτάρια είχαν 2,5 λίρες. Οπότε πηγαίναν 25 λεπτά. Έτσι τα έπαιρνα εγώ και έβρισκα τρόπους μετά από. Και θυμάμαι μία μέρα το Φλεβάρι. Αυτό ήταν χαρακτηριστικό γιατί εντάξει, δεν τα συνειδητοποιείς τώρα, έτσι. Και το λέω σαν ιστορία, όχι ότι έγινε κάτι συνταρακτικό σε μένα. Γιατί πάνω κάτω εκείνη την περίοδο, όχι όλοι, αλλά ένα μεγάλο κομμάτι, ας πούμε, στην Ελλάδα περνούσε διάφορες τέτοιες καταστάσεις. Απλά είναι εξής ενδιαφέρον να τα θυμόμαστε τώρα μετά από κάποια χρόνια. Μπαίνω το κλασικό μου τη μεσημεριανή διάμεσα, δηλαδή στα μαθήματα, περνάω πριν κάνα 10 λεπτό από τη σχολή και βρίσκω ένα gammon steak, το οποίο είναι μπούτι χοιρινό, έτσι, 2,5 κιλά. Και βλέπω ότι το έχουν βάλει μισή τιμή. Και λέω τώρα αυτό, νομίζω πρέπει να είχε 25 λίρες αρχική τιμή. Το βλέπω στις 12. Και σκέφτομαι τώρα αυτό, να το πάρω αυτό έτσι όπως είναι μισή τιμή, λέω να φάω λίγο κρέας, γιατί είχα καιρό να φάω. Ας πούμε, κάνα κοτόπουλο μόνο γιατί αυτά λήγουνε συχνά, οπότε περνάγανε. Και λέω θα το ρισκάρω, θα το αφήσω, μήπως μείνει για το βράδυ. Και γυρνάω το βράδυ και είναι εκεί. Το βάζει ο τύπος στο κάτ. Εκεί πρέπει να ήμουν λίγο επιθετικός, πρέπει να μπήκα μπροστά από τέτοιο. Και το πήρα, θυμάμαι, ένα 2,5 κιλό κομμάτι κρέας με 2,5 λίρες. Ήταν απίστευτο. Απίστευτο, έτσι. Δηλαδή πήγα σπίτι, η χαρά με στα αυτιά, κατευθείαν παίρνω το μαχαίρι κάτω, το βάζω σε μερίδες, το ένα το κρατάω να το φάω και έκανα 10 μερίδες ουσιαστικά. Έβγαλα τα λίπη, έκανα το τέτοιο, 10 μερίδες, cellophane και κατάψυξη. Και είχα ουσιαστικά για τον επόμενο μήνα έτρωγα 2-3 φορές την εβδομάδα το χοιρινό. Ήμασταν σε μια τέτοια φάση εκείνη την περίοδο, οπότε ευτυχώς κατάφερα να βρω τη θέση στο πανεπιστήμιο το καλοκαίρι, που ήταν η πρώτη μου ever ερευνητική θέση, η οποία ήταν επιπληρωμή, αν θυμάμαι καλά, μου δίνανε 220 λίρες τη εβδομάδα. Άρα 10 εβδομάδες που έμεινα εκεί έβγαλα λίγο πάνω από 2.000. Σε ευρώ τότε ήταν κοντά στα 3. Το οποίο σημαίνει ότι, ξέρεις, άμα εγώ ήθελα 10.000 το χρόνο εκεί, έβγαλα από τη βοήθεια του χειμερινού και από αυτό του καλοκαιρινού, έβγαλα τα 2 τρίτα μιας χρονιάς, ας πούμε, μάνι. Μαζί με και αυτά από τη δουλειά, ουσιαστικά βγήκε μια χρονιά έτσι, πιο βαριά, ας πούμε, δύσκολη χρονιά. Και μπαίνουμε στην τρίτη χρονιά. Στην Αγγλία τα πτυχία είναι τρίχρονα. Εγώ όμως, επειδή ήθελα να κάνω έρευνα, είχα μπει στο τετραετές πρόγραμμα, το οποίο ήταν ουσιαστικά masters. Επειδή τα πήγαινα αρκετά καλά, μου γίνεται μια πρόταση να μείνω στον Durham για διδακτορικό και να μην χρειαστεί να κάνω το τέταρτο έτος, να πάω από το τρίτο κατευθείαν. Αλλά εγώ είχα αποφασίσει ότι θέλω να φύγω. Δεν άντεχα άλλο τη μουντίλα.
Και δεύτερον, είχα αποφασίσει ότι θέλω να κάνω έρευνα στη βαριά θεωρητική φυσική, στη θεωρία των χορδών. Και εκεί θα ήταν περισσότερο για σωματιδιακή φυσική, το οποίο ίσως έπρεπε να είχα μείνει, δεν ξέρω τι έπρεπε να κάνει. Βέβαια, καλά έχουν πάει αυτά τα πράγματα, οπότε δεν έχω παράπονο. Και τότε έγινε αντίστοιχα όπως έκανα αιτήσεις για να με πάρουν σε αυτή τη θέση στο Πανεπιστήμιο το καλοκαίρι, έκανα αιτήσεις μετά το καλοκαίρι για να πάω στο ΣΕΡΝ στη Γενέβη. Για όσους δεν ξέρουν, στο ΣΕΡΝ υπάρχει ο μεγάλος επιταχυντής σωματιδίων, το οποίο είναι ένα τούνελ γύρω στα 27 χιλιόμετρα κάτω από τη Γενέβη, η πιο υπερσύγχρονη μηχανή που πάει στον κόσμο. Ίσως οι δεύτεροι ίσως να αντιμάχονται με τα εργαλεία που έχει η SLM στην Ολλανδία, που φτιάχνει τα μηχανήματα, που φτιάχνουν τα chips για τους υπολογιστές. Μιλάμε ένα απίστευτο θαύμα ουσιαστικά της επιστήμης, και τότε ήταν η εποχή που είχαν ανακαλύψει και το μποζόνιο Higgs, τότε που βγαίναν οι παπάδες και λέγανε δεν τρέπεστε να το λέτε το σωματίδιο του Θεού, ενώ κανένας φυσικός βέβαια δεν το έλεγε έτσι. Αλλά ήταν μια πολύ μεγάλη, ήταν πολύ στα πάνω του το CERN εκείνη την περίοδο, και είχα κάνει αίτηση να με πάρουν για να κάνω έρευνα και το καλοκαίρι, και γιατί ήταν ένα απίστευτο μέρος. Άμα ήθελες να κάνεις θεωρητική φυσική σωματιδιακή, που ακόμα αμφιταλαντευόμουν αν θα κάνω, όχι, ήταν το top στον κόσμο, και γιατί είναι Ελβετία και ήταν καλά τα λεφτά, οπότε τα βγάζαμε άλλη μια χρονιά. Και πάω και το καλοκαίρι, βρίσκω πάρα πολλούς Έλληνες. Ήταν δηλαδή η πρώτη φορά, γιατί στο πανεπιστήμιο και στο δικό μου είχα γνωρίσει δύο. Στο ΣΕΡ τότε είχαν έρθει πάρα πολλοί και κομπιουτεράδες, γιατί είχε και IT summerships. Και ήταν ένα μέρος που ο χειρότερος άνθρωπος που θα γνώριζες ήταν έξω. Έτσι, ήταν ένα περιβάλλον από αυτά που λες, ok, wow. Περπατούσε, ας πούμε, δίπλα και πέρναγε δίπλα σου ο νομπελίστας, ας πούμε. Και το πιο σημαντικό ίσως από όλα τότε, δύο ήταν τα σημαντικά. Το πρώτο ήταν, μιλάμε τώρα 2014, και βάζω τον υπολογιστή μου, βάζω το Ethernet από το ίντερνετ και πιάνει 1,2 Gbps το 2014 και παθαίνω σοκ, δηλαδή δεν υπήρχαν αυτοί, δηλαδή δεν υπήρχαν έτσι. Στην Ελλάδα είχαμε 2 Mbps εκείνη την περίοδο, ας πούμε, έτσι. Έβγαινα με το λάπτοπ έξω στον κήπο, ήμουνα 50 μέτρα από το κτίριο και έπιανε το Wi-Fi 300-400 Mbps. Μιλάμε για απίστευτα πράγματα, έτσι. Το οποίο ήταν λογικό, γιατί το CERN είχε παίξει μεγάλο ρόλο στη δημιουργία του web, όχι του ίντερνετ του ίδιου, αλλά ήταν τα συστήματα τρομερά. Αυτό ήταν το πρώτο τρομερό. Και το δεύτερο τρομερό ήταν το ίδιο το τούνελ. Τα οποία μπήκαμε γιατί εκείνη την περίοδο αναβαθμίζανε και μας κατεβάσανε, σκέψου τώρα, δεν θυμάμαι τι βάθος, γύρω στα 100 μέτρα, και να βλέπεις τον ανιχνευτή, ο οποίος ήταν ένα μηχάνημα 50 μέτρα ύψος. Σκέψου μια πολυκατοικία, όλη ηλεκτρονικά. Όλοι οι αισθητήρες, όλοι οι καλώδια, ήταν ένα πράγμα απίστευτο. Δηλαδή, μόνο και μόνο αυτό να το βλέπεις, ειδικά για κάποιον πορωμένο με τη φυσική, ήταν ένα τρομερό πράγμα. Όπως και βέβαια τα τούνελ όλα κάτω το CERN ήταν όλο γεμάτο τούνελ, γιατί πριν από το μεγάλο τούνελ που υπάρχει τώρα υπήρχαν και πιο μικρά, τα οποία ήταν πιο πάνω που γίνουν τα αρχικά πειράματα. Και τώρα αποφασίσανε ότι θέλουν να κάνουν και upgrade, να κάνουν τούνελ 100 χιλιόμετρα. Θα δούμε βέβαια αυτό. Θέλει καμιά 20 ετία σίγουρα. Εκεί ήταν μια τεράστια αλλαγή πάλι, όπου ουσιαστικά μετά από 2 χρόνια αρκετής δυσκολίας από άποψη ζωής, γιατί πάλι σου λέω τις σπουδές μου, εγώ τις λάτρευα, πήγα κάπου όπου έχω την εντύπωση ότι έμενα σε κάτι δωμάτια μέσα στο ΣΕΡΝ μαζί με έναν τύπο. Πληρώναμε εκεί κάποιο νίκη, το οποίο δεν ήταν φθηνό. Αλλά νομίζω ότι μετά μας μέναν στο χέρι 2.500. Το οποίο ήταν εξωφρενικό ποσό. Έτσι, εξωφρενικό ποσό. Δηλαδή από εκεί που πριν 3-4 μήνες ψάχναμε τα λεπτά και τα τέτοια, πας στην Ελβετία και βλέπεις έναν άλλο κόσμο διαφορετικό τελείως. Από τα 2,5 λεπτά, 2,5 κιλά γκαμόν πήγε στα 2.500 το μήνα. Ναι. 2,5 λίρες. Ένα τέτοιο, το οποίο τον πρώτο μήνα φύγαν όλα. Φύγαν όλα γιατί ήθελα απλά να χαλαρώσω. Έτσι, εντάξει, είχα 3 μήνες εκεί, οπότε μετά τα κράτησα για να βγει το 4ο έτος στο πανεπιστήμιο, αλλά ήταν αυτή μια τρομερή εμπειρία. Το οποίο ουσιαστικά είχαμε το πρωί έρευνα και το απόγευμα διαλέξει μαθήματα κτλ. Και έτσι μπαίνω ουσιαστικά στο τελευταίο έτος που έχω αποφασίσει ότι θα κάνω δακτορικό, γιατί θέλω να κάνω έρευνα. Επιλέγω να πάω στο Southampton. Θα κάνει έτσι και σε κάποια άλλη μέρα, αλλά ήταν τόπιμη επιλογή, ίσως γιατί ήταν εκεί και νομίζω ακόμα είναι ένας Έλληνας θεωρητικός φυσικός, ο οποίος ήταν από τους top παγκοσμίως στο κομμάτι της θεωρίας χορδών, το οποίο με ενδιέφερε
εμένα εκείνη την περίοδο, ολογραφία λέει. Ουσιαστικά, να μην μπούμε σε τεχνικές λεπτομέρειες, αλλά είχε να κάνει με τη βαρύτητα αυτή καθεαυτή και από πού προέρχεται και πώς συνδέεται με όλες τις υπόλοιπες δυνάμεις που υπάρχουν στο σύμπαν. Κεντέρης λέγεται. Κώστας Κεντέρης. Οπότε πήγα στο Southampton και εκεί ήταν που χαλάρωσα, γιατί άρχισα να βγάζω τα δικά μου χρήματα σταθερά. Έτσι ήταν μια... Δεν ξέρω, εγώ έχω ένα θέμα. Δεν μπορώ να δανείζομαι, δεν μπορώ να παίρνω χρήματα. Δεν νιώθω καλά με αυτό το πράγμα. Σκέψω ότι στο πρώτο έτος, όταν έπρεπε να κλείσουμε το σπίτι για την επόμενη χρονιά, πάμε να το κλείσουμε και μας λένε: ωραία, έχει 600 λίρες μπροστά. Εγώ δεν είχα ιδέα. Και αναγκάστηκα και δανείστηκα ουσιαστικά από τη μητέρα ενός φίλου τότε. Τότε είχαμε πρωτογνωριστεί, οπότε ήταν έτσι η αρχή μιας φιλίας. Τώρα πια είμαστε κολλητοί εδώ και χρόνια. Κάναμε παιδιά την ίδια περίοδο, ταξιδεύουμε κάθε 1-2 χρόνια να βρεθούμε κτλ. Κατά το 1/4 Ελληνοκύπριος, τα υπόλοιπα Αγγλία και Πολωνία. Από αυτές τις φιλίες οι οποίες ήταν οι ωραίες φιλίες που πετυχαίνεις μια περίοδο και μετά τις κρατάς, η οποία, μία μικρή παρένθεση, ουσιαστικά ξεκίνησε για τα καλά μία μέρα το χειμώνα, κάπου τον Νοέμβρη, στο πρώτο έτος στον Τάρα, που γυρνάω και του λέω: ρε εσύ, έχω να δω τη θάλασσα 2 μήνες και με πιάνει ένα τέτοιο. Και μου λέει: πάμε. Του λέω: τι εννοείς? Μου λέει: πάμε. Και ξεκινάμε τα μεσάνυχτα με 2 ποδήλατα να πάμε στη θάλασσα, η οποία ήταν 3-4 ώρες με το ποδήλατο μακριά. Να μην τα πολυλογώ, μετά από 1 ώρα έπαθε λάστιχο. Και καταλήξαμε να σέρνουμε τα ποδήλατα. Φτάσαμε 6 ώρα το πρωί στην παραλία, 6:30, για να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Αλλά είδα θάλασσα. Αυτό είχε σημασία. Ήταν και ρομαντικό. Ναι, ήταν ρομαντικό. Οπότε μεταβαίνω στο Southampton. Επιτέλους για μένα που είχα πάρα πολύ βάρος, στα 21 μου, έχω τη δυνατότητα να υποστηρίζω τον εαυτό μου πια, να δουλεύω και κάποια έξτρα, οπότε να βοηθάω και την οικογένειά μου. Φαντάζομαι το κλασικό 14-15 χιλιάρικα που ήταν τότε το κρατικό. Ναι. Έβγαινε, επειδή έκανα και έξτρα μαθήματα τότε, πρέπει να έβγαζα 1.450 λίρες, οπότε μιλάμε για 1.700 ευρώ ας πούμε. Έκανα και κάποια ιδιαιτεράκια, αλλά δεν ήταν τίποτα. Έκανα κατοστάρικο έξτρα. Πες, ήμουν στα 1.700-1.800 ευρώ, τα οποία ήταν, επειδή εγώ δεν ξοδεύω γενικά, είμαι και λίγο workaholic, έμεναν στην άκρη, οπότε βοηθούσα και την οικογένειά μου. Είχα και τότε την τότε κοπέλα μου στο Άμστερνταμ, οπότε μπορούσα να πάρω και κανένα αεροπορικό. Αλλά εντάξει, επειδή να πούμε και αυτό ότι αυτά τα ποσά είναι αφορολόγητα στην Αγγλία, επειδή είναι ακαδημαϊκά και ιδίως και με τις πολύ σημαντικές, ας το πούμε, φοιτητικές εκπτώσεις, ήσουν δηλαδή σε πολύ καλή κατάσταση τότε στην Αγγλία. Για διδακτορικό φυσικά. Άμα ζούσα Λονδίνο θα ήταν δύσκολα, αλλά για έναν ο οποίος είχε συνηθίσει να ζει σαν ένας έτσι χαμηλού εισοδήματος φοιτητής, και στο Southampton τότε τα έβγαζα, δηλαδή μπορούσα να στέλνω και από εδώ και από εκεί 2-3 εκατοστάρικα το μήνα σχετικά εύκολα. Αυτό ήταν τεράστια ανακούφιση. Έτσι, μιλάμε τώρα 2014-2015, η κρίση ακόμα βάσταγε πολύ καλά. Ήταν τεράστια ανακούφιση. Νιώθω ότι δεν είσαι βάρος πια, δεν χρειάζεται να ζητάς κάθε μήνα για να πληρώσεις το ενοίκιο ή να ψάχνεις μικροδουλειές από εδώ και από εκεί για να τα βγάλεις. Και απλά να πούμε ότι αυτά τα λεφτά τότε, ιδίως για Ελλάδα, ήταν ανήκουστα. Μιλάμε τώρα για μια εποχή με υποκατώτατο μισθό 5-60, πόσο ήταν δηλαδή. Έβγαζα τα τριπλάσια από ό,τι θα έβγαζα σε μια δουλειά κατώτατο στην Ελλάδα εκείνη την περίοδο. Τώρα θυμήθηκα κάτι το οποίο δεν το ανέφερα. Αλλά δεν ξέρω, πότε πήγες εσύ Αγγλία? Το 12, πρώτη φορά. Το 12. Άρα πήγαμε πάνω κάτω την ίδια περίοδο. Ήταν ένα χαρακτηριστικό, θυμάμαι όταν ξεκίνησα, ήταν έτσι, ακούνε ότι δεν είσαι Άγγλος, λένε από πού είσαι, από την Ελλάδα. Κατευθείαν η ερώτηση ήταν how's the economy doing? Και να θέλω να του πεις, ρε φίλε, με τον πόνο μου παίζεις. Εννοείται άκουγες και ρατσιστικά τότε, κάτι το οποίο δεν υπάρχει πια, νομίζω, αν βγεις ως Έλληνας στην Ευρώπη. Εντάξει, ενώ ρατσιστές γενικώς υπάρχουν παντού, αλλά τότε ήταν πολύ norm το να κάνεις ρατσιστικά σχόλια σε κάποιον ο οποίος είναι από την Ελλάδα. Νομίζω δηλαδή έναν σε μια φάση τον είχα βρήσει, δηλαδή έφυγε γιατί είδε το μάτι μου γυρίσει. Ξέρεις, άμα μου λέγανε ότι ξέρεις, παίρνετε συντάξει και δεν πληρώνετε και τέτοια, αυτά δεν με νοιάζανε τόσο, γιατί εντάξει, έλεγα από μέσα μου, OK, αυτό ισχύει. Το τεμπέληδε σε μένα, μου γύριζε το μάτι. Μου γύριζε το μάτι μου γιατί ο πατέρας μου ήταν 65 χρόνων και δούλευε, ας πούμε, 12 ώρες την ημέρα, οπότε εκεί ήταν που γύριζε
το δικό μου το μάτι. Και ξεκινάς το διδακτορικό στο Southampton, λοιπόν, με τον Ναι, Έλληνα supervisor, από ό,τι κατάλαβα. Και πώς πάει? πάρα πολύ δύσκολο field. Έτσι, μιλάμε για το forefront της θεωρητικής φυσικής εκείνη την περίοδο. Ένα πεδίο το οποίο ουσιαστικά ήταν κολλημένο επί σχεδόν μια 20ετία. Κυρίως γιατί είχε γίνει το τρομερό τη δεκαετία του 80. Έγινε αυτό το τρομερό το ότι για πρώτη φορά η θεωρία πέρασε μπροστά από τα πειράματα. Μέχρι τότε, στη φυσική πάντα, βλέπαμε κάτι, προσπαθούσαμε να φτιάξουμε θεωρία να το εξηγήσουμε. Έτσι, βλέπαμε ότι το φως στραβώνει όταν μπαίνει μέσα στο νερό. Βλέπαμε τον ήλιο και τα αστέρια. Βλέπαμε οποιαδήποτε πειραματικά δεδομένα ουσιαστικά και να τα εξηγήσουν. Τη δεκαετία του 80 έχουμε από τη μία θεωρία της ιδιωτικότητας που εξηγεί τη βαρύτητα, από την άλλη το standard model που εξηγεί όλες τις υπόλοιπες δυνάμεις, πυρηνική, ηλεκτρομαγνητισμό κτλ. Και φτάνουμε σε ένα σημείο όπου εξηγούμε τα πάντα. Υπό την έννοια ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή υπολογισμοί οι οποίοι είναι στο 14ο δεκαδικό ψηφίο και συμφωνούν ακριβώς με τα πειραματικά δεδομένα. Το οποίο είναι τεράστιο πρόβλημα. Γιατί ξέρουμε ότι κάτι μας λείπει. Ξέρουμε ότι έχουμε μια θεωρία για τη βαρύτητα, μια θεωρία για όλα τα υπόλοιπα, αλλά δεν έχουμε μια θεωρία για αυτά τα δύο μαζί. Άρα σε περιπτώσεις όπως μαύρες τρύπες ή το Big Bang, η αρχή του σύμπαντος κτλ. Δεν έχουμε κάποια θεωρία που να το εξηγεί αυτό. Το ξέρουμε δηλαδή ότι υπάρχει κενό, αλλά δεν έχουμε πειραματικά δεδομένα να μας πούνε προς τα πού να ψάξουν. Το ισχύει τα τελευταία 30-40 χρόνια. Οπότε ενώ μου άρεσε πάρα πολύ να μαθαίνω φυσική, να διαβάζω και να μαθαίνω πράγματα, άρχισα να νιώθω έτσι ένα κλείσιμο ότι αυτό νιώθει να είναι λίγο τελματικό. Και νομίζω ταυτόχρονα αυτό που έγινε, νομίζω έχει γίνει για πολλά άτομα της γενιάς μου. Όταν πήγα στο πανεπιστήμιο, με όλη αυτή την ερευνητική μούρλα, έτσι όπως εκτελισόταν η κρίση, άρχισα να ψάχνω. Να ψάχνω δεδομένα. Ερευνητής θέλω να γίνω, έτσι δούλευε ο δικός μου εγκέφαλος, οπότε άρχισα να ψάχνω δεδομένα του ΑΕΠ, δεδομένα του χρέους, δεδομένα από εδώ. Άρχισα να ψάχνω διάφορα πράγματα που είχαν κάνει κυρίως με την ελληνική οικονομία. Και έτσι νομίζω μου μπήκε σιγά σιγά το μικρόβιο και αυτό, και μετά άρχισα να βλέπω το τι είχε γίνει από άποψη εφαρμοσμένων πολιτικών, το policy πάλι, και μου είχε δημιουργηθεί ένα τρελό συναίσθημα. Γι' αυτό σου λέω ότι είναι όταν είσαι λίγο geek, ο εγκέφαλος λίγο χάνει τα κοινωνικά, έτσι, τα συναισθηματικά. Και η αντίδραση δική μου ήταν ότι όλο αυτό φαίνονταν παράλογο. Πώς γίνεται να έχουν γίνει επιλογές που είχαν γίνει μέχρι τότε. Δηλαδή, θυμάμαι όταν για πρώτη φορά είδα τα δεδομένα του συνταξιωτικού στην Ελλάδα. Δεν τα πίστευα. Θα πάθει σοκ. Ποια ακριβώς δεδομένα λες τώρα, το πριν ή το μετά? Το πριν. Τι ξοδεύαμε, είναι πάρα πολύ καλύτερα τώρα. Εντάξει, είναι λίγο καλύτερα. Αλλά μιλάμε τότε ουσιαστικά την περίοδο του 2000 δανειζόμασταν 10 δις το χρόνο για να καλύψουμε συντάξεις. Πριν πεις το μεγάλο το ποσό, εγώ θα σου πω και τα μικρά τα ποσά τα οποία μαζεύονταν στο μεγάλο ποσό. Ότι μιλάμε τώρα, για όσους δεν το γνωρίζουν, μια περίοδο που μπορούσες για παράδειγμα να θεμελιώσεις 3 και 4 συντάξεις. Και μιλάμε τώρα για περίοδο που π.χ. δικαιούταν πρωθυπουργική σύνταξη, βουλευτική σύνταξη, σύνταξη δικηγόρου και δεν ξέρω μήπως δικαιούταν ακόμα κανένα δύο. Δηλαδή υπήρχαν άτομα που μιλάμε τώρα έπαιρναν 10-15 χιλιάρικα συντάξεις το μήνα ένα άτομο. Υπήρχαν οι κραυγαλές περιπτώσεις, αλλά είχε γίνει κάτι ευρέως διαδεδομένο. Ουσιαστικά η σύνταξη, έχω την εντύπωση ότι, δεν ξέρω, σαν να ένιωθε ο κόσμος ότι είναι και κάποιο σύστημα κοινωνικής δικαιοσύνης. Μοιράστηκαν λεφτά, μοιράστηκαν απίστευτα λεφτά, δηλαδή εφάπαξ, συντάξεις στα 45. Και το τρομερό, εγώ θυμάμαι αυτό το οποίο είχα σοκαριστεί, όταν ανακάλυψα ότι αν είχες ανήλικο τέκνο στα 45 σου έπαιρνε σύνταξη. Γυναίκες νομίζω ήταν στο δημόσιο, με κάποιες προϋποθέσεις τέλος πάντων. Ναι, ναι, αλλά ήταν κάτι το οποίο ήταν αρκετά διαδομένο. Δεν είναι δηλαδή ότι υπήρχαν μια-δυο περιπτώσεις όλη τη χώρα. Όχι, όχι, υπήρχαν πολλές περιπτώσεις και δεν ήταν βασικά μόνο οι γυναίκες. Συγγνώμη, διορθώνω τον εαυτό μου. Ήταν για παράδειγμα και κάποιοι στρατιωτικοί, για παράδειγμα κάτι, ή Ικάροι, νομίζω κάτι τέτοιο. Εν πάση περιπτώσει, ίσχυε σε πολλά δηλαδή. Ναι, στο δημόσιο. ξέρεις, η δικιά μου αντίδραση, νομίζω ο καθένας άνθρωπος έχει διαφορετικές αντιδράσεις. Σε πολλούς νομίζω ήταν θέμα θυμού, ήταν θέμα αδικίας, ήταν θέμα τέτοια. Εμένα θα αναλείπουν λίγο κάποια έτσι κοινωνικά κομμάτια, το δικό μου τον εγκέφαλο. Εμένα δουλεύω πολύ περισσότερα από άψη λογικής και ερευνητικής. Και απλά μου φαίνονταν όλα αυτά παράλογα. Μου φαίνονταν τόσο παράλογα. Δηλαδή, θυμάμαι τα δεδομένα των συντάξεων. Ήταν μια περίοδος τα οποία πήγαινα και τα κοιτούσα κάθε μέρα. Γιατί έλεγα δεν γίνεται, κάτι έχω καταλάβει λάθος. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πιστεύω, καταλαβαίνω απόλυτα αυτό που εννοείς.
Και πιστεύω ότι αυτός ο θυμός που λες και εσύ, νομίζω ότι βγαίνει σε όλους εμάς που είμαστε παιδιά από μη δημόσιοι υπάλληλους. Από αυτούς δηλαδή που δεν πήραν σύνταξη 45 ή που δεν πήραν, κατάλαβες, δεν ξέρω κι εγώ τι ποσά, αμύκτα τέλος πάντων, ή εφάπαξ λέω εγώ τώρα 300 χιλιάρικα και πάει λέγοντας. Δηλαδή ο θυμός πιστεύω ότι είναι απόλυτα δικαιολογημένος και φυσικά αυτό που είπες αμυδρά νωρίτερα, πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το μεγάλο του σοκ πιστεύω για εμάς ήταν ότι για παράδειγμα ο πατέρας ελεύθερος επαγγελματίας και για παράδειγμα τη μια χρονιά λέγω τώρα μπορεί να είχε ένα λέγω τώρα αξιοσέβαστο εισόδημα 20-30 χιλιάρικα πες να πούμε ένα ποσό τέτοιο και ξαφνικά την επόμενη χρονιά 2012 λέγω τώρα έπεφτε π.χ. 5 χιλιάρικα. Και ήθελα να πω ότι εντάξει τώρα όταν το ζεις αυτό και το βλέπεις με τα μάτια σου προφανώς και θυμός θα σου βγει και σοκ θα πάθεις και με το τραυματικό στρες θα πάει όπως θες. Όχι, κοίτα, εμένα η δουλειά του πατέρα μου πήγαινε αρκετά καλά την εποχή των Παχιοναγελάδων. Δηλαδή, ήμασταν πολύ άνετα. Εάν κοιτάξει, ζούσα μια ενδιαφέρουσα ζωή, γιατί οι γονείς ήταν χωρισμένοι. Αν και ζούσα και με του δύο πηγενέλα, αλλά ζούσα περισσότερο τη ζωή τη μητέρα μου που ήταν μια δημόσια υπάλληλο. Αλλά υπήρχε πάντα η ασφάλεια από πίσω, ό,τι χρειαζόμασταν. Ήταν μια δεκαετία η οποία η οικογενειακή επιχείρηση πήγαινε τότε πάρα πολύ καλά. Δεν ήταν τα οικονομικά, ας πούμε, της μεσαίας τάξης, ήταν πιο πάνω. Αλλά αυτό που έγινε ήταν ότι υπήρχε μια ιδιαιτερότητα στα φορτηγά, υπήρχαν οι άδειες τότε. Ότι για να μεγαλώσει την επιχείρησή σου, γιατί ο πατέρας μου αυτό ήξερε και αυτό του άρεσε και αυτό ήταν ένα μεγάλο προ ότι δούλευε. Ήθελε να δουλεύει. Και ήθελε να βλέπει την επιχείρησή του να μεγαλώνει, γιατί την είχε ξεκινήσει επί 20 χρόνια δούλευε μόνος του Αθήνα, Μάνη, ένα δρομολόγιο το οποίο τότε τη δεκαετία του 80 ήταν 15 ώρες. Μην κοιτάς τώρα που φτιάχτηκε ο δρόμος και έχουμε γεμίσει Αθηναίους γιατί το κάνεις τώρα μέσα σε 2,5 ώρες. Οπότε εκεί η δεκαετία του 90-2000 άρχισε να πηγαίνει καλά και άρχισε να μεγαλώνει η επιχείρηση. Αλλά τι έκανε το κράτος σε υποχρέωνε να πάρεις ειδική άδεια. Οι άδειες αυτές υπήρχε συγκεκριμένος αριθμός. Άρα έπρεπε να τις αγοράσεις από κάποιους άλλους. Οπότε τι έγινε, όσοι είχαν από πριν άδειες, οι οποίες είχαν πάρει τσάμπα, όταν έγινε αυτή η αλλαγή του νόμου, ξαφνικά βρεθήκανε με κάτι στα χέρια, ότι υπήρχε τρελή αξία, γιατί όποιος θέλει να γίνει φορτηγάτης δεν πρέπει να αγοράσει άδεια. Και έφτανε τότε η άδεια να έχει 100 χιλιάρικα για ένα φορτηγό. Ουσιαστικά ό,τι λεφτά έβγαζε η επιχείρηση, τα έριχνε σε φορτηγό για να μεγαλώσει η επιχείρηση. Γιατί υπήρχε τρελό growth. Έτσι. Παίζε βασισμένο σε δανεικά, σε οτιδήποτε και τέτοια, αλλά από την πλευρά τη επιχείρηση έτρεχε να προλάβει. Έτσι, δεν προλάβαινε τα φορτηγά να φεύγουν και να έρχονται. Το κράτος υποχρέωνε ουσιαστικά. Θες να μεγαλώσει την επιχείρησή σου, το οποίο κάτι το ζήταγε η οικονομία, το ζήταγε ο κόσμος. Έτσι, βαράνε τα τηλέφωνα, έλα που είσαι. Έπρεπε να βάλεις και άλλο φορτηγό. Έδινε 30-40 χιλιάρικα για να πάρεις ένα μεταχειρισμένο φορτηγό, 50-60 ας πούμε πες, και έπρεπε να δώσεις άλλα 100 από πάνω για να πάρεις από κάποιον την άδεια, επειδή σε υποχρέωνε το κράτος. Το ίδιο ίσχυε για τα ταξί. Ναι, τα ταξί βέβαια παρεμείνανε. Υπάρχουν ακόμα οι άδειες. Τι είναι στους μεταφορείς, έρχεται η κρίση, η οποία το εμπόριο είναι το πρώτο ουσιαστικά που πέφτει, άρχισε να πέφτει ήδη από το 8-9. Πάει ο τζίρος, πέφτει στο 20% του αρχικού. Και έρχεται μετά ένας νόμος, ο οποίος ήταν σωστός αρχικά, να εξαφανιστούν οι άδειες. Το οποίο ήταν πολύ σωστό γιατί εκείνη την περίοδο και ακόμα και πιο πριν έπρεπε άμα κάποιος θέλει να δουλέψει και να πάει ένα χοντιγό να δουλέψει να μπορεί να το κάνει. Χωρίς να πρέπει να βρει 100.000 από εδώ και εκεί. Αυτό που έγινε όμως ήταν ότι όσους τους είχε αναγκάσει το κράτος να αγοράσουν άδειες, δεν πήραν τίποτα. Οπότε, αν είχες κάποιον αναγκάσει να αγοράσει 5, 6, 7, 10 άδειες για να έχει φορτηγά, όπως μια εταιρεία είχε, ας πούμε, 5 φορτηγά, ήταν μια μικρή εταιρεία ακόμα. Μιλάμε για εργαζομένους, με 20 εργαζομένους, θέλεις 5 φορτηγά, ας πούμε. Όλη αυτή η περιουσία, την οποία σε έχει αναγκάσει και εσύ θεωρείς ότι έχεις κάποια χρήματα, άμα γίνει κάτι, πήγε στο μηδέν. Εξαφανίστηκαν εκατομμύρια από αυτούς. Και αυτό το δίνω περισσότερο σαν παράδειγμα, επειδή το ξέρω εγώ από μέσα, αλλά υπήρχαν, φαντάζομαι, πολλά αντίστοιχα παραδείγματα και για πολλούς άλλους. Έτσι. Και ο Λεωνίδας, θυμάμαι, στο προηγούμενο επεισόδιο που μίλησε για τους αντίστοιχους μισθούς, πώς έγιναν πράγματα ουσιαστικά τα οποία θεωρείς ότι είναι δεδομένα ή ακόμα σε έχει αναγκάσει και το κράτος να κάνει, ξαφνικά έρχεται και σου κόβει τα πόδια. Και επίσης ένας ακόμα παράμετρος που δεν τον αναφέραμε, αλλά πιστεύω ότι θα καταλάβεις ότι είναι πολύ σχετικός. Μιλάμε επίσης και για μια περίοδο που οι τράπεζες έδιναν επαγγελματικά δάνεια με 30 και 40% επιτόκιο. Δηλαδή, όσο υπερβολικό και αν μας ακούγεται σήμερα και όσο θλιβερή, να το πω έτσι, επιλογή για κάποιον που έχει βασικές γνώσεις οικονομικών, βασικές γνώσεις μαθηματικών βασικά, θέλω να πω ότι τότε, όταν για παράδειγμα έλεγε ότι μπορεί να δώσω π.χ. 100 χιλιάρικα για μια άνοια και να την ξεχρεώσω π.χ. σε 2 χρόνια, ίσως και ακόμα αυτό το 30 και 40% να είχε λογική. Σκέφτομαι ότι ναι, μεν ο άλλος 500 χιλιάρικα σε άδειες που τα χάσε μέσα ένα βράδυ,
Αλλά σκέφτεσαι ότι αυτό μπορεί να έχει πάρει και 500.000 δάνεια, τα οποία με 30 και 40% ή ακόμα και με 15% να τα είχε πάρει. Θέλω να πάω αυτά, άμα τώρα εσείς απευθύνονται οι Σερβινικές, απλά θα κάνω τώρα στην περιουσία. Θα σου πω ένα πράγμα. Η οικογένειά μου αγόρασε για πρώτη φορά σπίτι, με δάνειο βέβαια, το 2007. Καταλαβαίνεις γιατί μιλάμε. Ουσιαστικά όλο αυτό άρχισε να μου δημιουργεί εμένα ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για πώληση, για τις εφαρμοσμένες πολιτικές. Το οποίο ήρθε από σπόντα, από απορία, από τέτοια, από το αυτό είναι παράλογο, αφού αυτό είναι παράλογο πώς έπρεπε να γίνεται, και άρχισε εκεί μια διαδικασία όπου έκανα πολύ διάβασμα και προσοχή μόνος μου. Δηλαδή, όταν ξεκίνησα το διδακτορικό στο Southampton μας αυτό, ταυτόχρονα πήγαινα στο σπίτι μου και διάβαζα οικονομικά δεδομένα κτλ. Οπότε ήρθε σε κάποια φάση απόφαση και λέω: OK, κοίτα, το διδακτορικό, η έρευνα, τη λατρεύω, τη φυσική, μου αρέσει πάρα πολύ να μαθαίνω, αλλά νιώθω ότι πάει πολύ αργά πια. Θα φύγω να κάνω κάτι άλλο. Θέλω να ασχοληθώ με πώληση. Με τι πρέπει να κάνω για να ασχοληθώ με αυτό? Λέω θα πάω να κάνω ένα μεταπτυχιακό στα οικονομικά, ας πούμε, γιατί δεν ήξερα τίποτα. Σκέψου ένα άτομο το οποίο επί 10 χρόνια, τελευταία 10 χρόνια κάνει φυσική και αυτό ήθελε πάντα. Αυτή η περίοδος, ένα εξάμηνο μέχρι να το αποφασίσω, ήταν πάρα πολύ δύσκολη για μένα. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Ήμουνα σχεδόν μονοδιάστατος έτσι τότε. Ωραία, επί 10 χρόνια οι θετικές επιστήμες ήταν αυτό που ήθελα, για αυτό που λάτρευα. Το να τα αφήσω και να κάνω κάτι άλλο χωρίς να έχω ιδέα χωρίς να έχω ιδέα από πού θα βγάζω λεφτά. Έτσι, σου λέω ότι μόλις είχα βρει, ας πούμε, τη δουλειά και πήρα, ας πούμε, την απόφαση ότι πήγα στο Άμστερνταμ να ξεκινήσω αυτό το μεταπτυχιακό. Ευτυχώς στην Ολλανδία τα μεταπτυχιακά έχουν πολύ χαμηλά tuition fees. Τα δίδακτρα ήταν 2.000 το χρόνο. Ήταν χρήματα τα οποία τα είχα βάλει, ας πούμε, στην άκρη και ευτυχώς. Επειδή είχα το background ουσιαστικά το μαθηματικό, γιατί το διδακτορικό το οποίο πήρα, εφόσον το σταμάτησα κάνα χρόνο πιο πριν, πήρα ένα research masters εκεί, ήταν σε applied mathematics ουσιαστικά, οπότε μπόρεσα να πάω στο Amsterdam και επειδή ανέφερες foundation years before, έκανα μαθηματικά σε foundation year students που θέλουν να πάνε να σπουδάσουν μετά στο Πανεπιστήμιο του Άμστερνταμ. Και αυτό ήταν πάλι η δυνατότητα που μπορούσα να σπουδάζω, ταυτόχρονα να δουλεύω κάποιες ώρες, δούλευα αρκετά, αλλά όχι και τόσο που να μην μπορώ να κάνω σπουδές μου, να μην μπορώ να κάνω πράγματα, και έβαζα όλα μου τα έξοδα από αυτό. Έτσι, κάτι πάλι το οποίο ήταν λίγο ανοίξτο. Μιλάμε τώρα για 2016. Τι master έκανες? Στα οικονομικά ήταν το master μου, public policy το specialization και ταυτόχρονα δίδασκα μαθηματικά σε παιδιά τα οποία έρχονταν από όλο τον κόσμο. Στις foundation years ήταν κυρίως Ασία, Λατινική Αμερική, Αφρική, Ρωσία κτλ. Από συστήματα που δεν τους δέχονταν απευθείας ουσιαστικά στο Πανεπιστήμιο του Άμστερνταμ. Πολύ ωραία εμπειρία. Για το αστείο της υπόθεσης θυμάμαι τις Κορεάτισσες, οι οποίες χρησιμοποιούσαν τότε μάσκες. Δηλαδή, άμα είχε αρρωστήσει λίγο, και τα αγόρια δεν το κάνουν, έρχονταν με τη μάσκα. Το οποίο τότε μου είχε φανεί πάρα πολύ περίεργο. Βέβαια, 2-3 χρόνια μετά αργότερα βασίζονταν τα άλλα. Και ουσιαστικά ξεκινά το μεταπτυχιακό. Το σύστημα, το ακριβώς αντίθετο από την Αγγλία, από εκεί που έδινα όλες τις εξετάσεις στο τέλος χρονιάς, στο Master στην Ολλανδία, έχει κύκλους 8 εβδομάδων. Έχει 6 εβδομάδες μαθήματα, μια εβδομάδα κενό, μια εβδομάδα εξεταστική. 6 εβδομάδες μαθήματα, μια εβδομάδα κενό, μια εβδομάδα εξεταστική. Εγώ σε καινούριο πεδίο, έτσι δεν έχω κάνει ποτέ οικονομικά στη ζωή μου, είχα δει ένα microcourse του MIT, ας πούμε, είχα παρακολουθήσει μόνος μου. Απλά το καλό των θετικών επιστημών είναι ότι ήξερα μαθηματικά. Και εφόσον ήξερα μαθηματικά, μπορούσα να πηγαίνω σε εξετάσεις και να παίρνω παραγόγους πολύ γρήγορα. Οπότε πήγε αρκετά καλά το μεταπτυχιακό, δηλαδή είχα βγει top of my year στη χρονιά μου. Οπότε κάπου στη μέση έπρεπε να σκεφτώ τι θα κάνω μετά. Και η ηρωνία είναι ότι κάνα χρόνο 1,5 αφού είχα φύγει από ένα διδακτορικό, αποφάσισα ότι θα κάνω έτσι για διδακτορικό. Για να κάνω διδακτορικό στα οικονομικά. Έκανα μόνο σε ένα πανεπιστήμιο, έκανα μόνο εκεί στο Άμστερνταμ. Γιατί εντάξει, σκέψου είναι μια φάση που δεν ξέρω τι θέλω να κάνω. Για 10 χρόνια είχα ένα πολύ συγκεκριμένο πλάνο στον εαυτό μου. Θα κάνω πτυχίο, θα κάνω διδακτορικό, θα κάνω postdoc και μετά θα δουλεύω σε πανεπιστήμια. Ήταν πολύ στάνταρ αυτό που είχα στο νου μου ότι θα κάνω. Μετά έκανα την αλλαγή κυρίως γιατί με έκαιγε, ας πούμε, να ασχοληθώ με θέματα εφαρμοσμένων πολιτικών και αυτό που εμένα να είμαι on the ground. Θέλω να κάνω on the ground πράγματα. Τα πράγματα να αλλάζουν. Δεν ήθελα να κάνω πια μόνο θεωρία. Και γι' αυτό νομίζω με τράβηξε πάρα πολύ το κομμάτι των εργασιακών. Γιατί το κομμάτι της εργασίας ένιωθα πάντα ότι είναι ένα κομμάτι το οποίο βγαίνει εκτός των ορίων των οικονομικών.
Είναι για τους ανθρώπους, η δουλειά τους δεν είναι μόνο τα χρήματα που παίρνουν σπίτι, είναι κομμάτι της ταυτότητάς τους, πάρα πολύ μεγάλο. Συστήνεσαι, ας πούμε, ποιος είσαι, είμαι ο Αντώνης, μένω εκεί και κάνω αυτό. Είναι δηλαδή το δεύτερο, τρίτο πράγμα που θα πεις για τον εαυτό σου. Περνάμε το 1/3 της ζωής μας ουσιαστικά δουλεύοντας. Και αυτό ήταν κάτι το οποίο με τράβηξε πάρα πολύ, ταυτόχρονα και με το θεωρητικό του κομμάτι, το κομμάτι της ανεργίας, το οποίο ήταν τεράστιο θέμα. Για την Ελλάδα ξύπναγες και κοιμόσουν ακούγοντας αυτή τη λέξη τις ειδήσεις, οπότε ήταν αυτό το οποίο με τράβηξε. Οπότε έκανα την αίτηση για το διδακτορικό, έκανα ένα interview έτσι διαδικτυακό και εκεί έκανα κάτι το οποίο βέβαια δεν ήταν μπλόφα, που τους λέω: κοιτάξτε, άμα δεν μου δώσετε full scholarship, εγώ δεν έρχομαι. Το οποίο ήταν αλήθεια, δεν είχα λεφτά. Όχι, δεν είχα πορτοφόλι από πίσω. Έβγαζα το δικό μου πορτοφόλι. Δηλαδή εκείνη την περίοδο έπρεπε να βοηθάω την οικογένειά μου. Όχι αναγκαστικά, το ήθελα προφανώς, αλλά δεν γινόταν αλλιώς. Ήμουνα μόνος μου, ήμουν εκτός Ελλάδας, οπότε μπορούσα να βγάλω κάτι για να βοηθήσω την κατάσταση πίσω. Ευτυχώς έπιασε η απειλή, μου δώσαν το full scholarship. Τα πρώτα 2 χρόνια, επειδή είχε μαθήματα το διδακτορικό, εγώ συνέχιζα να δουλεύω και ουσιαστικά όταν είσαι διδακτορικός στην Ολλανδία θεωρείσαι υπάλληλος του πανεπιστημίου. Με αντίστοιχα benefits, με αντίστοιχα οτιδήποτε, όπως έχουν οι καθηγητές, όπως έχει οποιοδήποτε. Οπότε τα 2 χρόνια στην αρχή που έχεις περισσότερο μαθήματα, δεν είσαι επίσημα διδακτορικός, είναι σαν να κάνεις ένα ξεχωριστό master, όπου εκεί σου δίνουν την υποτροφία. Η υποτροφία ήταν λίγο αντίστοιχη, λίγο χαμηλότερη από της Αγγλίας τα πρώτα 2 χρόνια. Ήταν κανένα 1.200. Αλλά εγώ συνέχιζα να δουλεύω ταυτόχρονα και στην άλλη μου δουλειά, οπότε τα έβγαζα. Και μετά από τα 2 χρόνια έπρεπε να βρεις θέση στο πανεπιστήμιο που να είναι funded. Δηλαδή το ότι σε είχαν δεχτεί για το πρόγραμμα δεν σημαίνει ότι θα έχεις και θέση ερευνητική. Το κάθε πανεπιστήμιο είχε συγκεκριμένο αριθμό ερευνητικών θέσεων που μπορούσε να δώσει και έκανε αιτήσεις συγκεκριμένους καθηγητές και πρέπει να κάνεις proposal για να πάρεις μετά τη θέση. Δεν κατάφερα. Την πήρα πάνω στα εργασιακά και κυρίως έφτασα ουσιαστικά πια στο πεδίο μου. Η πρότασή μου είχε να κάνει με την εργασία, τις δεξιότητες των εργαζομένων και τις τεχνολογίες, πώς αλληλεπιδρούν αυτά τα πράγματα. Όταν το ξεκίνησα πια αυτό, άφησα την άλλη μου δουλειά, γιατί αυτό ήταν ένα full-time πράγμα το οποίο δεν παίζονταν. Και βέβαια, εντάξει, μας πληρώνανε αντίστοιχα. Μιλάμε για ένας διδακτορικός στην Ολλανδία, παίρνουμε 14 μισθούς. Οπότε, αν το κάνεις για 12, καθαρά πρέπει να βγαίνει λίγο κάτω από 3. Στα 2.800 νομίζω, κάπου εκεί. Αρκετά καλοπληρωμένα τα διδακτορικά στην Ολλανδία. Επειδή προφανώς στην Αγγλία οι περισσότερες θέσεις τουλάχιστον ξέρεις πρέπει π.χ. να κάνεις research proposal, δηλαδή κατά κάποιο τρόπο να διαλέξεις επακριβώς το θέμα και τον τομέα που θα ασχοληθείς πριν πας για διδακτορικό. Και πάνω σε αυτό κρίνεται ίσως και η υποτροφία σου τις περισσότερες φορές. Δηλαδή, από ό,τι καταλαβαίνω στην Ολλανδία είναι, ας το πούμε, πιο γενικό. Λες, θέλω να κάνω σε αυτό το τομέα, σε παίρνουν και μετά στο τρίτο έτος διαλέγεις το συγκεκριμένο θέμα, από ό,τι κατάλαβα. Υπάρχουν 2 κομμάτια. Το ένα είναι ότι το πρόγραμμα το οποίο μπήκα εγώ είχε ξεχωριστά το κομμάτι το ερευνητικό και ξεχωριστά το κομμάτι το μαθησιακό. Γιατί το διδακτορικό στην αρχή έχει πάντα και κάποια μαθήματα. Στα οικονομικά είναι αρκετά μεγάλο αυτό το κομμάτι. Π.χ. στα διδακτορικά στην Αμερική που είναι 5-6 χρόνια, τα 2 πρώτα χρόνια είναι μαθήματα, καθαρά. Οπότε αυτό που κάνανε αυτοί είναι αυτό το διαχωρίσανε. Το καθαρά ερευνητικό με το πιο μαθησιακό το διαχωρίζουν. Το δεύτερο, όσο έχει να κάνει τη θέση αυτή καθεαυτή, τα 3-4 χρόνια μετά τα μαθήματα, υπάρχουν 2 είδη funding. Ένα, θέσεις οι οποίες έχει πάρει ένας καθηγητής χρήματα για συγκεκριμένο grant proposal, άρα εσύ κάνεις αίτηση για να δουλέψεις πάνω σε αυτό. Και υπάρχουν και ανοιχτές θέσεις, όπου το πανεπιστήμιο ουσιαστικά έχει 1-2 θέσεις κάθε χρόνο το τμήμα, οι οποίες είναι ανοιχτές και τις παίρνεις εσύ με κάποιο proposal, το οποίο είναι σχετικά γενικό στην αρχή. Απλά πρέπει να δείξεις ουσιαστικά ότι έχεις την ιδέα του πρώτου paper, γιατί πρέπει να βγάλεις 3 για να πάρεις το διδακτορικό, 3 minimum. Πρέπει να δείξεις ότι έχεις την ιδέα του πρώτου paper και ότι τα έχει πάει καλά στα θεωρητικά σου κτλ. Οπότε εγώ είχα ουσιαστικά το master thesis που έκανα για το μαθησιακό κομμάτι, γιατί ουσιαστικά εκεί παίρνεις και ένα ξεχωριστό master θεωρητικά. Έχουμε γεμίσει χαρτιά. Αυτό έγινε το proposal για το πρώτο paper. Και είναι η πλάκα γιατί είναι ακόμα ένα paper το οποίο δεν το έχω βγάλει. Τώρα το τελειώνουμε, γιατί πάντα προσπαθούσαμε να βρούμε καινούργια δεδομένα, τα οποία τελικά δεν τα βρήκαμε. Αλλά εντάξει, αυτά είναι τα της έρευνας. Σκέψου ότι ένα paper στα οικονομικά, από τη στιγμή που ξεκινήσει η ιδέα
μέχρι τη στιγμή που θα δημοσιευτεί σε περιοδικό, νομίζω ο μέσος χρόνος είναι μια πενταετία. Είναι μια διαδικασία αρκετά μακροχρόνια. Και ουσιαστικά μπαίνω στο κομμάτι της έρευνας της καθεαυτής, το οποίο ήταν εντάξει, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δούλευα ακριβώς πάνω σε αυτό που ήθελα, το είχα διαλέξει εγώ. Αυτό που με έκαιγε βέβαια πάλι ήταν ότι, όπως είπα πριν, δεν ήθελα να καταλήξω πάλι να γίνω θεωρητικός. Με ένοιαζε το εφαρμοσμένο κομμάτι της πολιτικής, οπότε πήγα για 3 μήνες σε ένα think tank της Ολλανδικής κυβέρνησης. Γι' αυτό θα σου μιλήσω σε μια μικρή παρένθεση γι' αυτό. Το λένε CPB, Central Plan Bureau. Είναι ουσιαστικά ένα think tank το οποίο ανήκει στην κυβέρνηση, αλλά είναι ουσιαστικά ανεξάρτητος. Σαν ανεξάρτητη αρχή ουσιαστικά δουλεύει. Δηλαδή η κυβέρνηση διαλέγει τον επικεφαλής, αλλά είναι τελείως ανεξάρτητο από εκεί και πέρα. Το οποίο κάνει 3 πράγματα. Το ένα είναι ότι τα κόμματα μπορούν να στείλουν request για να κάνουν οικονομικές αναλύσεις. Μιλάμε για βαριά πράγματα, έτσι. Από τους καλύτερους οικονομολόγους της χώρας που δεν είναι σε πανεπιστήμια, αν και πολύ συχνά υπάρχουν άτομα που είναι και σε πανεπιστήμια και εδώ σε ΕΠΜ. Το δεύτερο είναι ότι έχουν δικά τους ερευνητικά ενδιαφέροντα, κανονικά σαν ερευνητικό κέντρο, και φέρνουν πράγματα τα οποία μπαίνουν στο δημόσιο διάλογο. Π.χ. η Ολλανδία ήταν από τις πρώτες χώρες η οποία άλλαξε το σύστημα το συνταξιοδοτικό της, και είναι ο λόγος που δεν είχαν μεγάλες περικοπές στην κρίση, γιατί είχαν αλλάξει το σύστημα ήδη από πριν, το οποίο έγινε ακριβώς επειδή έκανε έρευνα το ΣΕΠΕΜΠ, την έφερε στο δημόσιο διάλογο, ότι κοιτάξτε, θα έχουμε αυτά τα προβλήματα, και μπήκε σιγά σιγά, έγιναν οι συμφωνίες, ψηφίστηκαν οι αλλαγές. Ένα πολύ πιο τεχνοκρατικό σύστημα πολιτικής από αυτό που έχουμε συνηθίσει. Και το τελευταίο το οποίο κάνουν και είναι έξω πραγματικό για τα ελληνικά δεδομένα είναι ότι στις εκλογές τα κόμματα στέλνουν τα προγράμματά τους στο ΣΕΠΕΜΠ, το οποίο τους κάνει οικονομική ανάλυση και βγάζει τα αποτελέσματα στην ανεργία, στους μισθούς, στο χρέος, στην ανισότητα κτλ. Συγκρίνει δηλαδή τα προγράμματα των διαφορετικών κομμάτων μεταξύ τους. Ακριβώς. Κάτι το οποίο δεν είναι υποχρεωτικό, αλλά ουσιαστικά όλοι εκτός από την ακροδεξιά τα στέλνουν. Στην ουσία, σαν επαλήθευση για να πεις ότι έχω καλό πρόγραμμα ή ότι έχω καλύτερο πρόγραμμα από τον άλλο. Ναι, ουσιαστικά για να ξέρεις, τους πιέζει να βγάλουν σοβαρά προγράμματα. Δεν μπορείς να πεις ότι εγώ θα βρω 200 δις ακόμα να δώσω αυτό το επίδομα. Λεφτόδεντρα. Λεφτόδεντρα, ναι, λίγο πιο δύσκολα στην Ολλανδία. Οπότε πήγα εκεί, έκανα μια έρευνα για το συνταξιοδοτικό της Ολλανδίας. Μετά έψαχνα κι άλλο. Πήγα στον ΟΣΑ στο Παρίσι. Ασχολήθηκα με 2 project εκεί. Το ένα είχε να κάνει με τις δεξιότητες στην εποχή του κορονοϊού. Το άλλο είχε να κάνει με τις δεξιότητες για την πράσινη μετάβαση. Το δεύτερο paper έχει βγει από τον ΟΣΑ εδώ και μερικά χρόνια. Και κάπως έτσι ασχολούμουν ταυτόχρονα και με όλα αυτά. Και έφτασα να τελειώνω ουσιαστικά το διδακτορικό μου, και στον τελευταίο χρόνο του διδακτορικού κάνεις αιτήσεις μετά είτε για ερευνητικές θέσεις είτε για θέσεις καθηγητή, αν μπορείς να πας απευθείας. Είναι μια περίοδος αρκετά έντονη, γιατί πρέπει να κάνεις πολλές αιτήσεις, να παρουσιάσεις τη δουλειά σου, να δείξεις τι έχεις κάνει. Είναι ουσιαστικά μετά από 3-4 χρόνια έρευνας πρέπει να βγάλεις τη δουλειά σου προς τα έξω. Είναι μια πολύ απαιτητική διαδικασία με πάρα πολύ ψηλό ανταγωνισμό, γιατί περισσότεροι που βγάζουν διδακτορικό δεν συνεχίζουν. Πολλοί δεν το θέλουν κιόλας. Έχουν κουραστεί και θέλουν να πάνε στο industry. Ναι, αλλά θα έλεγα ότι από αυτούς που θα ήθελαν, οι μισοί καταφέρουν να κάνουν το πρώτο βήμα. Τουλάχιστον λέω στο δικό μου τομέα. Και το πρώτο βήμα δηλαδή να πάρουν μια πρώτη θέση, να μείνουν μετά αργότερα ακόμα λιγότεροι. Ήταν μια διαδικασία αρκετά ενδιαφέροντα, γιατί σκέψου τι γίνεται αυτή την περίοδο. Βγάζουν όλα τα πανεπιστήμια, αυτό δεν γίνεται σε όλους τους τομείς. Ο καθένας τομέας έχει διαφορετικό στυλ. Στα οικονομικά βγάζουν όλα τα πανεπιστήμια τις θέσεις ή τα περισσότερα πάνω κάτω την ίδια περίοδο, κάπου Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Και όλοι οι διδακτορικοί που τελειώνουν εκείνο τον χρόνο κάνουν αιτήσεις για τις δουλειές. Το Νοέμβρη υπάρχει μια περίοδος, 1-2 εβδομάδων, όπου γίνονται interviews απανωτά, όλοι με όλους κτλ. Όλοι οι διδακτορικοί κάνουν από 50 μέχρι 150 αιτήσεις. Από τη Σιγκαπούρη στη Βόρεια Νορβηγία και στη Νότια Αργεντινή. Εγώ ήμουν πάντα λίγο επιλεκτικός. Έκανα σε κάποια μέρη στην Ευρώπη. Η Ολλανδία μου άρεσε πολύ πάντα. Η Ολλανδία, το Άμστερνταμ, δηλαδή η ζωή μου άρεσε αρκετά εκεί. Αν εξαιρέσει δηλαδή τον καιρό, όλα τα άλλα μου αρέσανε πάρα πολύ. Να πω την αλήθεια, είχα μια μεγάλη προτίμηση στην Ολλανδία σε σχέση με την Αγγλία. Ίσως και επειδή από την Αγγλία έφυγα και μετά τον Brexit με μια πολύ μεγάλη πικρία. Δεν ξέρω πώς ήταν για σένα, εμένα 4-5 χρόνια στην Αγγλία όταν έγινε το δημοψήφισμα του Brexit, και μου είχε αφήσει μια πολύ μεγάλη πικρία, γιατί είχα ζήσει όλη μου την ενήλικη ζωή, την ένιωθα δεύτερο σπίτι μου την Αγγλία, και ήταν λίγο σαν να κατέρευσε λίγο
ο κόσμος γύρω μου εκείνο το πρωί στις 3-4 η ώρα που καταλάβουν που πηγαίνουν τα αποτελέσματα. Έκανα λοιπόν τις αιτήσεις, έκανα στην Ολλανδία, έκανα Ιταλία, Γερμανία, Ισπανία, δεν θυμάμαι που αλλού έκανα. Αγγλία δεν έκανα, θυμάμαι. Ή έκανα μόνο μία στο Λονδίνο, το οποίο είναι διαφορετική χώρα από την υπόλοιπη Μεγάλη Βρετανία. Και έκανα και μία αίτηση στην Αμερική. Και εκεί είναι το αστείο, γιατί σε αυτά πρέπει να τα λέμε, γιατί δεν φαίνονται προς τα έξω, ότι όλη αυτή η διαδρομή έχει ένα κάρο αποτυχίες. Έτσι, από την πρώτη Ολυμπιάδα στην οποία πήγα και έφυγα σαν τουρίστας, από τα πανεπιστήμια τα οποία κάνεις αιτήσεις και δεν σε δέχονται, από τα paper που βγάζεις και δεν πάνε καλά, το project π.χ. το ένα στο ΝΟΣΑ, το πρώτο που έκανα για τις δεξιότητες την περίοδο του κορονοϊού, πήγε άπατο, δεν έβγαλε τίποτα. Δούλευα δεδομένα 6 μήνες και στο τέλος δεν έβγαλε τίποτα. Γιατί ήταν άφθατα δεδομένα, αλλά μας πήρε 6 μήνες να το καταλάβω. Έτσι, και όταν έψαχνα να βρω δουλειές, έκανα καμιά 60 αιτήσεις και έρχονταν το ένα χ πάνω από το άλλο. Μιλάμε, δεν μου δίνανε ούτε interview, το οποίο με είχε σοκάρει, καθώς θεωρούσα ότι έστω κάποια interview θα το πάρω. Λέω, έχω καλού supervisor, το θέμα μου είναι αισθητικά ενδιαφέρον, θεωρούσα ότι κάτι θα γίνει. Δεν μου δίνανε ούτε κάτι χωριά, ας πούμε, στη Δυτική Δανία δεν μου δίνανε interview. Και ξαφνικά μου δίνει interview το Harvard. Απλά γιατί ξέρεις, κάποιες φορές βλέπει ο άλλος απ' έξω και δεν καταλαβαίνει το πώς γίνεται η διαδικασία και μετά αγχωνόμαστε όλοι γιατί βλέπουμε αυτός πώς πήγε εκεί, αυτός πώς πήγε εκεί. Αυτός έχει φάει τα μούτρα του 100 φορές. Για να μην σε απολογώ, από τις 60 αιτήσεις που έκανα, κατέληξα να φτάσω πέρα από το πρώτο interview μόνο σε μία θέση. Όλοι οι υπόλοιποι με στείλαν. Μόνο σε μία θέση. Απλά αυτοί ήταν στο Harvard. Λειτουργούν με έναν πολύ περίεργο τρόπο όλα αυτά. Υπάρχει πολύ στατιστικό, υπάρχει πολύ νόηση, τυχαίνουν πολλά πράγματα. Το κάθε πανεπιστήμιο ανοίγει μία θέση. Μπορεί, ας πούμε, να ξέρουν κάποιον, τον οποίο το ξέρουν ότι είναι καλός, ή μπορεί οτιδήποτε. Ή μπορεί στο γράμμα που έγραψες να μην ακούστηκε καλά κάτι τέτοιο. Και έτσι λοιπόν το Φλεβάρι του 24 μου έρχεται η πρόταση για να πάω στην Αμερική, την οποία δεν κάθισα να τη σκεφτώ πολύ, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή μου είπανε, μου παίρνει τηλέφωνο και μου λέει: θέλω να σου πω ότι θα σου κάνουμε την πρόταση, θα σου έρθει το γράμμα, θα σε παρακαλέσουμε, ας πούμε, μέσα στις επόμενες μέρες να μας απαντήσεις. Και κοίτησα μετά, λέω, έρχομαι. Αυτές είναι οι ευκαιρίες οι οποίες τις φαντάζεσαι όλη στη ζωή, νομίζω, ειδικά για όποιον κάνει έρευνα ή για όποιον ασχολείται με επιστήμες. Είναι μια ευκαιρία την οποία, ξέρεις, την τραβάς από τα μαλλιά. Δεν ήταν εύκολη μετά η διαδικασία, βίζες, γυναίκα, παιδιά. Η γυναίκα μου έγκυος, σκέψου, ήρθε στην Αμερική, δεν είχε δικαίωμα να δουλέψει στην αρχή, οπότε με το μισθό το δικό μου πρέπει να βγαίνει με μια οικογένεια 3, soon to be 4. Αλλά εντάξει, είδα έναν κόσμο διαφορετικό. Ήμουνα στο business school, ήμουνα στο Harvard Business School, ήταν η θέση της εργασίας μου, ερευνητική θέση πάνω στους εργαζόμενους, στις επιχειρήσεις και τις νέες τεχνολογίες, αυτά τα οποία δούλευα. Είναι δύσκολο να περιγράψω. Είναι ένας κόσμος πολύ διαφορετικός. Και η Αμερική αρκετά, αλλά ειδικά, ας πούμε, το συγκεκριμένο Ινστιτούτο, άμα σκεφτείς, ας πούμε, σε κάθε τομέα του stop, 1 στους 5 είναι εκεί. Άμα δεν είναι από αυτή την πλευρά του ποταμιού, είναι από την άλλη που είναι το MIT. Έτσι, μιλάμε για το Harvard, για όσους δεν ξέρουν, το Harvard, το MIT είναι 10 λεπτά με τα πόδια. Είναι απίστευτο αυτό να το σκεφτείς. Έτσι. Και λίγο πιο πέρα είναι το Boston University. Όταν λέω λίγο πιο πέρα εννοώ 20 λεπτά με τα πόδια. Και άλλα 20 λεπτά προς την άλλη είναι το Tufts. Μιλάμε για 4 τα κορυφαία του κόσμου, ας πούμε, μέσα στην ίδια πόλη. Οπότε αυτή ως εμπειρία ήταν τρομερή. Έτσι, με οποιονδήποτε μιλάς, έχεις κάτι ενδιαφέρον να μάθεις. Ο άλλος μπορεί να κάνει advanced robotics, η άλλη να κάνει cancer research. Πήγαινα την κόρη μου να παίξει ποδόσφαιρο, ας πούμε, το Σάββατο. Και εκεί που, ας πούμε, περιμένεις υπό φυσιολογική συνθήκη ότι θα κάτσεις εκεί, θα πεις καμιά μπύρα και θα πεις καμιά βλακεία με τον απέναντι. Μαθαίνεις για advanced methods, advanced cancer research methods και τέτοια. Ένα περιβάλλον πολύ διαφορετικό. Η Βοστόνη, μια πόλη η οποία εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Τα 3 μήνες το χρόνο βλαστημάς, γιατί έχει το κρύο της αρκούδας. Μιλάμε για τρελό κρύο. Αλλά κατά τα άλλα είναι μια πόλη πολύ όμορφη, πολύ καθαρή, ουρανοξύστες και παραδίπλα παραλία. Έχει παραλία η Βοστόνη, δεν ξέρω αν το ξέρει κανένας, αλλά έχει μετρό το οποίο σε πηγαίνει στην παραλία. Εντάξει, Ατλαντικός, οπότε λίγο κρύα η θάλασσα, αλλά μιλάμε για μουδιά χιλιόμετρα επί χιλιόμετρα. Και να βλέπεις, ας πούμε, απέναντι τους ουρανοξύστες. Ε, η τεράστια διαφορά
που βλέπω κατευθείαν με το πηγαίνω στο Harvard είναι ένα, η οργάνωση. Το management παίζει πολύ μεγαλύτερο ρόλο. Από εκεί που ένα ευρωπαϊκό πανεπιστήμιο έχει όλο το τμήμα ένα άτομο για secretarial work. Πάλι κολλάει το μυαλό μου. Εμείς είχαμε για ένα team 3-4 ατόμων, είχαμε δικό μας project manager, όπου ρωτάς τα πάντα. Δηλαδή, από εκεί που οι καθηγητές στην Ευρώπη χαλάνε ένα κάρο χρόνο να κάνουν αιτήσεις, να ψάχνουν χαρτιά, να κάνουν το ένα, να κάνουν το άλλο, το εξαφανίστηκε τελείως. Έκανες μόνο έρευνα. Δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Και όχι μόνο οι καθηγητές από πάνω, και εγώ ο ίδιος δηλαδή, οτιδήποτε ήθελα, έστελνα, λέω, μπορείς να μου βοηθήσεις με αυτό, τσουπ, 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 κατευθείαν. Email τα οποία απαντιούνται μέσα σε 30 λεπτά. Δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα στην Ευρώπη. Βέβαια, αντίστοιχα, το email που θα σου έρθει εσένα στις 10:30 το βράδυ, περιμένω ότι θα απαντηθεί πριν το πρωί. Έτσι. Όπως και το ότι ετοιμάζεσαι να κάνεις παιδί, δεν λαμβάνεται και με τρελό ενθουσιασμό. Εντάξει, εγώ δηλαδή πήρα 2 εβδομάδες άδεια όταν γεννήθηκε ο μικρός, το οποίο ήταν, εντάξει, δεν προλάβω τίποτα. Εντάξει, ευτυχώς, τα καλά του κορονοϊού είναι ότι έχει κάνει το remote work έτσι socially acceptable, οπότε είχα τη δυνατότητα να μένω στο σπίτι, ας πούμε, και να δουλεύω 3 μέρες την εβδομάδα και να πηγαίνω στο γραφείο 2, αφού είχαμε και το δεύτερο παιδί. Πολύ χρήμα. Πολύ κρίμα. Και η Βοστόνη γενικά, αλλά το Harvard, δηλαδή ντρεπόμουν λίγο να περπατήσω, θα λερώναν τα παπούτσια μας με το δάπεδο του κάμπους γύρω τριγύρω. Έτσι μιλάμε για γυμναστήριο του business school με τζακούζι μέσα, για κήπους τους οποίους τους μαζεύανε κάθε πρωινό. Το κτίριο το διπλανό μου που ήταν οι καθηγητές οι δύο με τους οποίους δούλευα, είχε αρχαίο μοσαϊκό από την Αντιόχεια στο πάτο. Το είχαν περιτριγυρίσει να μην πατήσει πάνω, αλλά μιλάμε αυθεντικό μοσαϊκό του 4ου αιώνα μετά Χριστό. Έτσι, ρωμαϊκό. Είναι εξωπραγματικά πράγματα. Μιλάμε για budget δισεκατομμυρίων. Είναι σε ένα άλλο επίπεδο και γι' αυτό έχουν τη δυνατότητα να προσελκύσουν όποια άτομα θέλουν. Γι' αυτό είχαμε και εμείς τη δυνατότητα να πηγαίνουμε σε εταιρείες και να τους λέμε δώστε μας τα δεδομένα σας, τα εσωτερικά σας δεδομένα, να σας κάνουμε ανάλυση, και μας λέγανε πάρτε τα. Όχι τόσο εύκολα βέβαια, ήταν μια διαδικασία αρκετά elaborate, αρκετά δύσκολα, ήταν κάτι το οποίο δεν θα μπορούσε να το κάνεις οτιδήποτε άλλο. Να πάρεις έτσι δεδομένα εσωτερικά εταιρεών για να κάνεις την έρευνά σου και να πάρουν και αυτοί κάποια αποτελέσματα στο τέλος. Οπότε ένα περιβάλλον, ναι, αρκετά ενδιαφέρον, αρκετά διαφορετικό από άψη έρευνας, απίστευτο. Έτσι, ο κόσμος που μίλαγε, στα πράγματα που μάθαινες ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Η ζωή, εμένα μου άρεσε, δηλαδή η Βοστόνη μου άρεσε ως ζωή, πάρα πολύ kids friendly. Νομίζω αυτή ήταν η μεγάλη διαφορά για μας όσον είχαμε παιδιά. Ήταν πάρα πολύ kids friendly η Βοστόνη. Βασικά, επίσημα ήμασταν στο Cambridge, το οποίο είναι έξω από το δήμο της Βοστόνης, σαν να πούμε στη Γλυφάδα, στο Μαρούσι ή στην Κηφισιά, οπουδήποτε, σε έναν άλλο δήμο, ο οποίος είναι κολλητός, αλλά είναι ουσιαστικά μια πόλη. Αλλά για να καταλάβεις, το σχολείο στο δημοτικό είχε δωρεάν μετακίνηση με το λεωφορείο, δωρεάν φαγητό, πρωινό, μεσημεριανό. Δεν αγοράσαμε κασετίνες, δεν αγοράσαμε βιβλία, δεν αγοράσαμε τετράδια, αγοράσαμε μόνο την τσάντα. Πήγε η κόρη μου εκεί, η οποία δεν ήξερε αγγλικά ουσιαστικά, ήξερε λίγα, ας πούμε, τέτοια. Έτσι. Ένα σύστημα το οποίο είναι φτιαγμένο στο να φέρνει τους καλύτερους ανθρώπους από όλο τον κόσμο που μπορεί να βρει και να τους κάνει κομμάτι της κοινωνίας. Σε αυτό είναι τρελό το relative advantage που έχει η Αμερική, δεν συγκρίνεται με την Ευρώπη. Εκεί ήρθαν και οι εκλογές, οι τελευταίες, οι προεδρικές, οι οποίες ήρθαν 4 μήνες αφότου ξεκίνησα εγώ το δικό μου το συμβόλαιο, και εκεί αλλάξανε όλα. Δεν αλλάξανε όλα στις εκλογές, γιατί ο πρόεδρος αναλαμβάνει 3 μήνες αργότερα, αλλά ουσιαστικά 6 μήνες αφότου ξεκίνησα να δουλέψω, εκεί αλλάξανε όλα. Ήρθε ο Τραμπ και από τα πρώτα πράγματα που έκανε ήταν να κόψει τη χρηματοδότηση σε πανεπιστήμια, και μάλιστα με συγκεκριμένο τρόπο πήκαν οποιαδήποτε project είχαν να κάνουν στα οικονομικά, οποιαδήποτε αιτήσεις για χρηματοδότηση είχαν να κάνουν με τις γυναίκες. Κοπήκανε. Γιατί θεωρούσαν ότι όχι, δεν ενδιαφερόμαστε με αυτά. Εγώ είχα περάσει 1 μήνα και το Νοέμβρη να δουλέψω πάνω σε μια αίτηση για ένα πολύ μεγάλο project, το οποίο ανάφερε και τις γυναίκες. Γιατί είχε να κάνει με ποιους τρόπους μπορούν να μπουν γυναίκες στους τομείς στους οποίους συνήθως δουλεύουν μόνο άντρες.
ηλεκτρολόγοι, οικοδομή κτλ. Ένα τεράστιο project στη Λατινική Αμερική, το οποίο θα είχε δεδομένα μέσα από εταιρείες, θα είχε retraining programs, θα είχε άπειρα πράγματα, το οποίο προφανώς πήγε άπατο, γιατί το έκοψε ουσιαστικά ένα μήνα αργότερα. Βρήκαμε funding για αυτό το project 2 μήνες αργότερα από μη κυβερνητική χρηματοδότηση, αλλά και πάλι κομμένοι στα μισά χρηματοδότηση, γιατί όλοι πέσανε να βρουν αλλού. Ήταν ένα πολύ μεγάλο σοκ που ξεκίνησε από αυτό. Ξεκίνησε από τη χρηματοδότηση γενικώς για τα πανεπιστήμια. Αυτό είναι το πρώτο στάδιο. Το δεύτερο στάδιο ήταν ότι ξεκίνησε ένα πολύ μεγάλο προσωπικό μπιφ του Τραμπ με το ίδιο το Χάρβαρντ. Γιατί στο μυαλό του δεν ξέρω για ποιο λόγο θα αποφασίσει κάποιο να κάνει πολιτικό αντίπαλο ένα πανεπιστήμιο, αλλά έτσι αποφάσισε. Μάλλον είχε πέρασει στη βάση του, το οποίο ίσως δεν φάνηκε τόσο πολύ προς τα έξω, αλλά αυτό τι σήμαινε. Σήμαινε κατευθείαν κόψιμο σε χρηματοδοτήσεις. Όταν λέμε χρηματοδοτήσεις, για να καταλάβουμε, δεν σημαίνει ότι στην Αμερική δίνει το κράτος χρήματα, γιατί το Harvard είναι ιδιωτικό, δεν είναι του δημοσίου. Τι κάνει ουσιαστικά? Η Αμερικάνικη κυβέρνηση λέει: εμείς δίνουμε ένα budget 20 δισεκατομμύρια για έρευνα αυτό το χρόνο, και τα πανεπιστήμια κάνουν αιτήσεις, προτάσεις. Εγώ μπορώ να κάνω έρευνα πάνω σε αυτό. Και ουσιαστικά το κράτος διαλέγει από ποιους θέλει να αγοράσει ερευνητικές υπηρεσίες ουσιαστικά. Οπότε δεν μιλάμε για χρηματοδότηση, δεν δίνει χρήματα το κράτος στο Harvard. Αυτό το που κάνει το κράτος είναι ότι θεωρεί ότι η βασική έρευνα είναι κάτι το οποίο πρέπει να χρηματοδοτήσει, και πολύ καλά κάνει, γιατί από εκεί βγαίνουν όλες οι μεγάλες τεχνολογίες, και επιλέγει ποιον θα πληρώσει για να του δώσει αυτές τις υπηρεσίες. Το πρώτο πράγμα που έκανε λοιπόν είναι να έρθει και να κόψει αυτές τις χρηματοδοτήσεις, κάτι το οποίο αργότερα βγήκε παράνομο, γιατί αυτά ήταν συμβόλαια τα οποία ήταν ενισχύ. Δεν μπορείς να πας να κόψεις ένα συμβόλαιο στη μέση της διαδικασίας, αλλά μέχρι τα δικαστήρια να τον μπλοκάρουν, να ξεκινήσει να ξαναπληρώνει πίσω κτλ. Περάσαν 6-9 μήνες με μια τεράστια βεβαιότητα. Μιλάμε για ολόκληρα εργαστήρια τα οποία μπορεί να δουλεύανε πάνω σε καρκίνους για τα παιδιά, για Αλτσχάιμερ. Ειδικά τα ιατρικά πάθανε τεράστια ανήλα. Τους κόψανε τεράστιο κομμάτι του πάνελ. Ολόκληρα εργαστήρια τα οποία δουλεύανε σε πράγματα τα οποία ήταν κυριολεκτικά θέματα ζωής και θανάτου, διαλυθήκανε. Φύγανε όλοι οι ερευνητές. Ήταν μεγάλη, πολύ μεγάλη η αναστάτωση που δημιουργήθηκε, και αυτό πρέπει να το σκεφτόμαστε και υπό την έννοια τι αποτελέσματα έχει αυτό για την έρευνα, για την οικονομία της Αμερικής, για την ίδια την έρευνα, και από την άλλη τα ίδια τα άτομα. Έτσι, γιατί μπορώ να σου πω και από την προσωπική μου εμπειρία, επειδή ήμουνα ένα από αυτά τα άτομα τα οποία επηρεάστηκαν άμεσα. Η δικιά μας χρηματοδότηση κόπηκε. Δεν ξέραμε, ενώ κανονικά τα συμβόλαιά μας ανανεώνονται κάθε Φλεβάρι. Εμένα, όταν γεννήθηκε ο γιος μου τον Απρίλιο, δεν ήξερα αν θα έχω, μέχρι μια εβδομάδα πριν γεννηθεί, δεν ήξερα αν θα έχω δουλειά σε 2 μήνες, λόγω όλης αυτής της διαδικασίας. Τελικά βγήκε, πήρε μία ανανέωση στο συμβόλαιό μου, και όταν ήταν 2 εβδομάδων ο μικρός, έβγαλε, επειδή ουσιαστικά η κόντρα οικονομική δεν του πολύ έβγαινε, γιατί κρατούσε το Harvard, ουσιαστικά δεν ενέδινε σε αυτά που ζητούσε. Όπου μια μικρή παρένθεση, αυτά που ζητούσε ήταν εξωπραγματικά πράγματα. Άμα κάτσει κάποιος και διαβάσει το γράμμα με αυτά που ζητούσε, ένα από τα σημεία θα πω, γιατί τα άλλα είναι αντίστοιχα τρελά. Ζητούσε να έρχεται εξωτερικός παρατηρητής, ο οποίος θα τσεκάρει την ιδεολογία των τμήματων του πανεπιστημίου. Αν δηλαδή ήταν αρεστή η ποικιλομορφία της ιδεολογίας. Καταλαβαίνεις για τι πράγμα μιλάμε τώρα, έτσι. Ουσιαστικά ξέρει, αν δεν δεχτείτε αυτά, εγώ σας κόβω τη χρηματοδότηση. Το Columbia τα δέχτηκε. Δηλαδή δεν ήταν κάτι straightforward ότι δεν θα κάνει πίσω το Harvard. Το Columbia είχε κάνει πίσω. Το Harvard, και γιατί είχε μεγαλύτερη οικονομική ευχέρεια, και γιατί οι καθηγητές και αυτοί που ήταν μέσα ήταν άτομα με περισσότερη ισχύ, ας πούμε, στο περιβάλλον, το πολιτικό, το νομικό, οτιδήποτε, και όλοι εναντιώθηκαν πάνω σε αυτό, και να ήθελε η ηγεσία να κάνει κάτι άλλο, δεν θα μπορούσε. Οπότε, εφόσον δεν έβγαινε τόσο οικονομική πίεση, άρχισε μετά να επιτίθεται σε αυτό που κάνει την Αμερική, που είναι το ταλέντο που έρχεται απ' έξω. Και τι κάνει? Λέει, θα κόψω όλες τις βίζες σε όλους τους φοιτητές και τους ερευνητές του Harvard. Το οποίο σημαίνει ότι από τη στιγμή που υπογράφηκε αυτό το διάταγμα μέχρι 3 μέρες αργότερα που την ακύρωσε το δικαστήριο, εμείς ήμασταν παράνομα στη χώρα. Έτσι, γιατί το διάταγμα έχει ισχύ απευθείας,
το οποίο σημαίνει ότι εκείνη τη στιγμή είχε βγει απόφαση ότι οι βίζες μας δεν ισχύουν. Προφανώς καταλαβαίνεις ότι μιλάμε για ταυτόχρονα να πρέπει να κάνω έρευνα, έτσι, να δουλεύω αμερικάνικα ωράρια. Μιλάμε 70 ώρες την εβδομάδα είναι ένα στάνταρ στη δουλειά που είχα εγώ, ας πούμε, στο Harvard, και να έχεις να ψάξεις όλα αυτά. Προφανώς έψαχνα δουλειές για να φύγω, εννοείται, γιατί όταν δεν ξέρεις τι αρχίζει το κάνεις, οπότε έγινε μια πολύ έτσι τεράστια αλλαγή, ενώ όταν πήρα τη θέση, δέχτηκα τη θέση, πήγαινα με μια λογική να μείνουμε 3 χρόνια για αυτή τη θέση με την οικογένεια και μετά να δούμε αν θέλουμε να μείνουμε και παραπέρα. 1 χρόνο αργότερα να ψάχνουμε να φύγουμε ουσιαστικά. Και έτσι και έγινε ουσιαστικά. 4 μήνες αργότερα έκανα αίτηση σε μια θέση στην Αυστρία, μια πολύ καλή θέση και από άποψη ερευνητική και από άποψη πανεπιστημίου και από άποψη οικονομική. Οι Αυστριακοί ευτυχώς δίνουν ακόμα αρκετά για να μπορεί να ζήσει κάποιος και να κάνει έρευνα ταυτόχρονα. Και κάπως έτσι φύγαμε από την Αμερική. Μια γλυκόκπρικτη γεύση, να σου πω την αλήθεια, γιατί μου άρεσε αρκετά. Είδα πολλά πράγματα διαφορετικά, είδα μέρη διαφορετικά. Η έρευνα ήταν απίστευτη, αλλά και αυτό που περάσαμε ήταν απίστευτη πίεση. Όλη αυτή τη διαδικασία με 2 παιδιά και να μην ξέρεις τι και πώς ήταν αρκετά δύσκολο. Έτσι στο περίπου, απλά για να λέμε και κάποια νούμερα, ξέρεις. Εντάξει, φυσικά το Harvard, ας πούμε, δεν είναι για εκείνους θνητούς, να το πω έτσι, χαριτολογώντας. Ποια είναι τα έξοδα, λέω εγώ τώρα, του μήνα? Εντάξει, για ένα άτομο, εντάξει, μπορείς όμως και για οικογένεια, άμα θες, αλλά έτσι δηλαδή για μια λογική ζωή, λέω εγώ τώρα. Για τη Βοστόνη μιλάς. Κοίτα, εξαρτάται πάρα πολύ από τη ζωή που κάνεις. Γιατί στις πλουσιότερες χώρες που είναι υψηλή μισθή, οποιαδήποτε υπηρεσία ή οποιοδήποτε αγαθό αγοράζεις, το οποίο χρειάζεται πολλή εργασία, είναι και υψηλή η τιμή του. Δηλαδή, άμα πας στην Αμερική, επειδή είναι υψηλή μισθή, δεν σημαίνει ότι μπορείς να πας πολλές φορές στο φας εστιατόριο. Γιατί αφού δεν βγάζεις εσύ πολλά λεφτά, βγάζει και αυτός που δουλεύει στο εστιατόριο, άρα πάνω κάτω βγαίνει στα ίδια. Όσο πολύ θα μπορούσε να πας στο εστιατόριο στην Ολλανδία και στην Ελλάδα, άλλο τόσο θα μπορείς να πας στην Αμερική. Χοντρικά μιλάμε έτσι, παίζουνε, υπάρχουν θέμα ανισότητας, υπάρχουν διάφορα τέτοια, αλλά υπάρχει αυτή η λογική. Από την άλλη, αγαθά τα οποία δεν είναι αγαθά υψηλής ισχύως σε εργασία, υπολογιστές, παπούτσια, κινητά και τέτοια, αυτά εξαρτάται από ένα μηχάνημα. Το οποίο σημαίνει ότι δεν εξαρτάται τόσο από τους μισθούς, άρα η τιμή του είναι σχετικά flat παντού. Έτσι, ό,τι τιμή έχει το παπούτσι της Nike στην Ελλάδα, άλλο τόσο έχει και στην Αμερική. Παρόλο που ο μισθός είναι 5-6 φορές πάνω στην Αμερική. Αυτό σημαίνει ότι το μοντέλο κατανάλωσης στην Αμερική είναι πάρα πολύ διαφορετικό. Έχουν και πολύ μικρό ΦΠΑ. ΦΠΑ είναι 6% στη Μασαχουσέτη. Το οποίο σημαίνει ότι η μισθή, θα έλεγα, στην Αμερική σχέση με την Ελλάδα είναι 5-6 φορές πάνω. Και έχεις όλα τα αγαθά, τα οποία είναι πράγματα που αγοράζεις, να είναι ίδιες τιμές με την Ελλάδα και οι υπηρεσίες να είναι πάνω κάτω αντίστοιχες τέτοια. Οπότε προφανώς και αλλάζει πάρα πολύ το καταναλωτικό σου μοντέλο. Έτσι, όταν π.χ. σκέψου ένα παπούτσι να πάρεις το οποίο έχει 50, εκεί άμα βγάλεις τα πενταπλάσια, για σένα είναι σαν να έχει 10 ευρώ το παπούτσι. Έτσι. Ενώ το εστιατόριο μπορεί να έχει, ας πούμε, όσο θα έχει και εδώ κανονικά. Άρα, προφανώς αλλάζει πάρα πολύ το πώς χαλάς τα χρήματα. Και το λέω αυτό γιατί, επειδή με ρώτησες για τα έξοδα, είναι μια πολύ δύσκολη απάντηση. Γιατί στην Αμερική έχεις το ενοίκιο το οποίο είναι ψηλό, αλλά είναι χαμηλότερα αναλογικά με τους μισθούς με την Ευρώπη. Έτσι, οι Αμερικάνοι έχουν τεράστιες πόλεις, πάρα πολύ χώρο, δεν έχουν πολύ ψηλή πυκνότητα πληθυσμού όπως έχουν στην Ευρώπη, πάρα πολύ απλωμένα. Μιλάμε πόλεις οι οποίες πας στο κέντρο, ας πούμε, του Cambridge και έχεις την κεντρική πλατεία, η οποία νιώθει σαν να είσαι ευρωπαϊκή πόλη, και περπατάς 2 τετράγωνα και ξαφνικά είσαι σε σπίτια μονά με κήπους από πίσω και τέτοια, σαν να είσαι σε κάποιο χωριό. Είναι πολύ μεγάλη αυτή η διαφορά. Γιατί έχουν πάρα πολύ χώρο. Υπάρχει πάρα πολύ χώρος άπλετος για να χτίσει στην Αμερική. Γι' αυτό και σε γενικές γραμμές χτίζουν πολύ περισσότερο. Βέβαια παντού με αμάξι. Έτσι, πρέπει να βγει παντού με αμάξι και κάτι αμάξα τέτοια. Αλλά τα νίκια είναι σχετικά φθηνά σε σχέση με την Ευρώπη. Το δικό μας δεν ήταν, γιατί εμείς, επειδή μόλις είχαμε πάει, δεν είχαμε αμάξι, δεν είχαμε τέτοια, άρα έπρεπε να μένουμε στο κέντρο. Άρα αυτό σημαίνει ότι το δικό μας το ενοίκιο, το πρώτο το οποίο είχαμε, ήταν το 50% του μισθού μου. Το οποίο βέβαια στην Ευρώπη είναι πολύ στάνταρ. Έτσι, δηλαδή το 50% του μισθού δεν νομίζω ότι είναι κάτι πολύ στάνταρ στις περισσότερες πόλεις να δίνει κάποιος. Αλλά εδώ σου λέμε στο κέντρο. Άμα είμαστε στα Ναι, παραέξω ναι. θα ήμασταν αρκετά πιο κάτω. Απλά τι γίνεται από εκεί και πέρα,
Στην Αμερική είναι, άμα θες να πας εκεί να δουλέψεις και να βγάλεις λεφτά και να μην ξοδέψεις, αυτό που κάνουν συνήθως οι μετανάστες, μπορεί να το κάνεις πολύ εύκολα. Γιατί το σούπερ μάρκετ, το υπολογιστή σου θα πάρεις, τα παπούτσια που θα πάρεις, αυτά που χρειάζεσαι όντως, είναι σχετικά τσάμπα σε σχέση με το μισθό. Άμα θες όμως να κάνεις πράγματα, να πας σε ένα εστιατόριο, να πας να δεις ένα match NBA, να πας να κάνεις κάτι άλλο, εκεί Ναι. τα ποσά είναι πολύ πολύ μεγάλα. Έτσι, μιλάμε, θες να πας σε ένα εστιατόριο κανονικό. Εμείς δεν πήγαμε ουσιαστικά. Δεν πήγαμε σε κανονικό εστιατόριο. Πήγαμε σε κινέζικα εστιατόρια, έτσι τα πιο φτηνά, ας πούμε, της περιοχής, γιατί δεν είχαμε με ένα μισθό, τη δυνατότητα δεν είχαμε να το κάνουμε. Ένα δηλαδή τέτοιο εστιατόριο που λες, π.χ. 2 ενήλικες και ένα παιδάκι, ξέρω εγώ, στην ουσία, εντάξει, το είναι πολύ μικρό. Για κανονικό εστιατόριο μιλάμε. Ναι, θα χαλάσει π.χ. ένα 300, 400. Όχι, ένα 200 θα το χαλάσει. Εντάξει, οκ. Λογικό ποσό, εντάξει, για δεδομένα Αμερικής. Για ένα έτσι στάνταρ μέρος. Ναι, υποφέρει το όχι κάτι πολυτελεία, εννοείται. Όχι, να πας, να έχεις το πρώτο πιάτο, στο δεύτερο και να πιεις κάτι. Εμείς πηγαίναμε, ας πούμε, στο Chinatown και τρώγαμε με ένα 50-60 τα πιο έτσι, τα συνοικιακά, ας πούμε. Αλλά τα προσεκτικά πάντα, έτσι. Αυτό είναι η Αμερική. Στην Αμερική είναι μπορείς να πας στο σούπερ μάρκετ, ας πούμε, το διπλανό σου που ξέρεις ότι είναι φτηνό. Μάλιστα, το καλύτερο φτηνό σούπερ μάρκετ στη Βοστόνη το είχε ένας Έλληνας. Δηλαδή, εμείς ξοδεύαμε ένα 20% παραπάνω από ό,τι ξοδεύουμε στην Ελλάδα για σούπερ μάρκετ. 20 άντε 30. Παραπάνω. Παραπάνω. Εντάξει, είσαι Αμερική όμως, έτσι. Εννοώ ότι είναι όλα πολύ πιο ακριβά. Ουσιαστικά ήταν πολύ τσάμπα σε σχέση με το μισθό σου. Τι είναι πιο ακριβό και τι είναι πιο φθηνό στο σούπερ μάρκετ? Γιατί, για παράδειγμα, στην Αγγλία, με νέα χρόνια που έφυγα, αλλά θέλω να πω για παράδειγμα πλέον ιδίως μετά Brexit, ναι, τα λαχανικά π.χ. και τα φρούτα έφτιανε βιαισθητά η τιμή του. Αλλά για παράδειγμα, ό,τι έχει σχέση με πολυεθνικές, για παράδειγμα αναψυκτικά, οντόκρεμες και τέτοια, δηλαδή ακριβώς η ίδια μάρκα που βρίσκεται στην Ελλάδα και στην Αγγλία και πάει λέγοντας, στην Αγγλία είναι ένα τέταρτο της τιμής, θέλω να πω. Στην Αμερική είναι ακριβά ότι δεν είναι highly processed ή ότι δεν είναι πολύ μαζικό. Άμα θέλω να πάρω κοτόπουλο, είναι τσάμπα. Παίρνει κάτι τέτοιες ποσότητες, 2,5 κιλά και τα παίρνει θυμάμαι καν, αλλά μπορεί να ήταν και, πώς πω, $5-6 το κιλό. Καλά, τόσο έχει και στην Ελλάδα, τόσο έχει και στην Αγγλία. Τσάμπα σχέση με τις τιμές που θα έχεις για να πας σε ένα εστιατόριο ή κάτι τέτοιο. Έτσι. Γι' αυτό σου λέω ότι το σούπερ μάρκετ εμείς που πηγαίναμε, νομίζω ξοδεύαμε τα ίδια που θα ξοδεύαμε και στην Ολλανδία, ας πούμε, στην Αγγλία. Αλλά σκέψου τώρα, στην περιοχή που μέναμε, επειδή είχα κοιτάξει τη Βοστόνη, το ενδιάμεσο νοικοκυριό 4 ατόμων, δηλαδή 2 ενήλικες και 2 παιδιά, έχει εισόδημα 150.000 το χρόνο. Εμείς που ήμασταν στα μισά αυτών, ουσιαστικά, τη βγάζαμε μια χαρά. Εντάξει, σου λέω, δεν πηγαίναμε σε εστιατόρια, δεν κάναμε τέτοια, αλλά κάναμε τα πράγματα, κάναμε τις βόλτες μας, απλά προσέχαμε με τα πράγματα που πηγαίναμε κτλ. Ένα νίκη στην περιοχή που μέναμε εμείς είναι 2 με 3 χιλιάρικα για ένα σπίτι με 2 υπνοδωμάτια. Σε δολάρια, αυτά σκέψου λίγο λιγότερα. Πες 2.500 ευρώ, θες μετά άλλα 6 εκατοστάρικα για σούπερ μάρκετ και μετά είναι οτιδήποτε άλλο ξοδέψεις έξω. Το οποίο άμα μιλάμε για ρούχα, υπολογιστές και τέτοια, είναι πιο φτηνά αισθητά από Ελλάδα. Π.χ. ένας υπολογιστής Mac, οι οποίοι φτιάχνουν στην Αμερική, στην Ευρώπη, στην Ελλάδα, νομίζω είχα κοιτάξει μια τιμή, είχε 1.700 ευρώ και στην Αμερική είχε 1.200. Α, είναι πιο φθηνά κιόλας στην Αμερική. Ναι, γιατί και είναι αμερικάνικο και δεν έχει ΦΠΑ. Καλά, αυτό να μου πεις. 6% ΦΠΑ είπες, ναι. Τεράστια διαφορά. 6 αντί για 24. Και είναι και πιο φθηνά, έτσι κι αλλιώς. Οπότε ουσιαστικά ξοδεύεις πολύ παραπάνω σε τέτοια πράγματα, γιατί είναι πολύ φτηνά για σένα. Έτσι, και ξοδεύεις λιγότερο σε πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με το να. Γιατί να πας σε μια συναυλία, ας πούμε, μπορεί να θέλεις $300 για ένα εισιτήριο. Καλά, εδώ προχθές στους ελληνικούς NBA λέει γράφτηκε το πιο ακριβό εισιτήριο στην ιστορία. Το πιο φθηνό εισιτήριο είχε $10.000 για να πας. Το πιο φθηνό ήταν πάνω, ξέρεις, με το κι άλλοι βλέπεις. Ξέρω γιατί πήγα, όχι στα 10.000, πήγα σε pre-season game για να τα βρούμε, ας πούμε, πιο φθηνά, γιατί ήμασταν και 3 άτομα. Τι είδατε? Celtics ήταν. Ναι. Βοστόνη είναι. Άμα σου πω ότι δεν θυμάμαι, η γυναίκα μου ήταν πιο ενθουσιασμένη για το hockey πάντως, όταν πήγαμε και είδαμε. Αλλά είχε αρκετά όμως και πράγματα που μπορούσε να κάνει. Δηλαδή είχε δωρεάν πράγματα συνέχεια, το οποίο αυτό δεν είναι κλασικό αμερικάνικο. Έτσι. Η Βοστόνη είναι ένα ξεχωριστό μέρος, το οποίο τους τρέχουν τα μπαζάκια στο Δήμο, γιατί τι γίνεται. Στην Αμερική εξαρτούνται τα οικονομικά πάρα πολύ από το που ζεις, γιατί πολλά χρήματα τα βάζει ο ίδιος ο Δήμος. Τα σχολεία π.χ. εξαρτάται από τον ίδιο το Δήμο. Άρα το αν έχεις καλά σχολεία εξαρτάται από το αν είσαι σε πλούσιο Δήμο. Άρα οι πλούσιοι έχουν καλύτερα σχολεία. Εμείς στο Cambridge και πώς βγάζουν χρήματα? Από τον ένφια ουσιαστικά. Έναν αντίστοιχο ένφια. Ένας φόρος ουσιαστικά στα κτίρια, το οποίο είναι ένα ποσό 0,0 κάτι
για σπίτια πάνω από 300.000 πες και 1,2% ή κάπου ένα ψηλός αριθμός, όχι 1,2, λιγότερο μπορεί να είναι και 0,12, δεν θυμάμαι. Αλλά είναι ψηλότερος για επιχειρήσεις. Οπότε τι γίνεται, αυτοί οι ουρανοξύστες που είναι της Google, της Deloitte, οτιδήποτε, μας πληρώναν τα σχολεία ουσιαστικά. Έτσι. Γι' αυτό είχαμε όλες αυτές τις παροχές. Άμα πήγαινες κάτω από το River στο Alston, που είναι άλλος δήμος που δεν έχει τέτοια, ήταν σε πολύ χειρότερη κατάσταση τα σχολεία και υποδομές. Εμείς εκεί που ήμασταν είχαμε πολύ καλά σχολεία, είχε πάρκα τα οποία είχε δωρεάν πράγματα να κάνεις συνέχεια, μπορούσες να πας σε ομάδες ποδοσφαίρου του Δήμου, οι οποίες ήταν πολύ πιο affordable κτλ. Άρα για άτομα τα οποία, σαν και εμάς που μόλις ήρθαμε και δεν είχαμε στήσει ακόμα τη ζωή μας, να έχουμε 2 εισοδήματα κτλ. Είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε πράγματα. Δηλαδή μπορείς να τη βγάλεις, θα έλεγα, για μια οικογένεια με 2 παιδιά, με τα έξοδά σου να είναι στα 4-5 χιλιάρικα, γιατί πρέπει να βάλεις και ασφάλιση υγείας και τέτοια, αλλά χωρίς να το καταλάβεις μπορεί να πάει και στα 10. Γιατί ένα μάτς NBA να πας, 2 εστιατόρια να πας το μήνα, να πας το παιδί σου σε ένα καλύτερο μάθημα, ας πούμε, γαλλικών ή πιάνο ή οτιδήποτε, εκεί τα έξοδα γίνονται τεράστιες. Θα κλείσει και ένα εισιτήριο τουλάχιστον να έρθει στην Ελλάδα το καλοκαίρι. Ουσιαστικά όλο το χρόνο μαζεύαμε για να μπορέσουμε το καλοκαίρι, ας πούμε, να κλείσουμε. Γιατί ήμασταν 4 άτομα, πτήση ήταν 7 ώρες πτήση και δεν ήξερα στα χέρια μου. Αλλά εντάξει, γλιτώσαμε το ένα εισιτήριο. Και έτσι ήρθαμε μια φορά το καλοκαίρι, μετά γυρίσαμε στην Αμερική και μετά ξαναφύγαμε. Το Δεκέμβρη που μας πέρασε, φύγαμε ουσιαστικά και ήρθαμε στην Ευρώπη με τη λογική ότι θα πάμε στην Αυστρία. Πολύ ωραία. Και σε πάω ένα βήμα πίσω από αυτά που μου έλεγες για να σου ερωτήσω λίγο παραπάνω σε κάποια θέματα που ακούμπησες ήδη. Επειδή εντάξει, προφανώς μπήκατε και στη διαδικασία όχι μόνο να πάρεις σοβαρές αποφάσεις, αλλά να πάρεις αποφάσεις και με νεογέννητο δηλαδή και να το κουβαλάς. Πώς ήταν δηλαδή, ας το πω, αυτά τα τελευταία βήματα μαθές στην Ολλανδία και μετά τα πρώτα βήματα στην Αμερική, ενώ πρέπει να κουβαλάς δηλαδή και άτομα που στηρίζονται πάνω σου. Και προφανώς χωρίς βοήθεια, ούτε παππούδες, ούτε τίποτα. Είναι μια διαδικασία η οποία αλλάζουν τα πάντα, έτσι. Δυσκολεύουν τα πάντα. Δεν ξέρω αν το σκέφτεσαι εσύ ποτέ, αλλά εγώ σκέφτομαι μία στο τόσο, λέω καλά, όλο αυτόν τον χρόνο που είχα αυτό, γιατί τον έκανα. Έτσι, δηλαδή πού πηγαίναν οι ώρες που έχω τώρα να μαγειρεύω, να καθαρίζω και να κάνω τέτοια. Αλλά νομίζω η μεγάλη διαφορά είναι το πώς παίρνεις αποφάσεις. Δεν έχεις την ίδια δυνατότητα να ρισκάρεις. Δηλαδή όταν εγώ τους είπα ότι ξέρεις, άμα δεν μου δώσετε υποτροφία δεν θα έρθω, δεν είναι κάτι που να το κάνεις όταν έχεις άτομα, παιδιά να εξαρτώνται από σένα. Γι' αυτό και ο τρόπος που παίρνεις αποφάσεις μετά άρχισε σιγά σιγά να αλλάζει. Γι' αυτό και η απόφαση να φύγουμε από την Αμερική πάρθηκε πολύ πιο νωρίς από ό,τι θα την έπαιρνα υπό άλλες συνθήκες. Άμα δεν είχα παιδιά μαζί μου, εγώ θα το πάλευα να μείνω. Γιατί μπορεί να περούσαμε γρήγορα, μπορεί να υπήρχε το ρίσκο, αλλά δεν είχα λόγο, άμα ήμουνα μόνος μου, να ψάξω να φύγω πιο νωρίς για να με διώξουν. Γιατί αν με διώχνουν, ερχόμουν στην Ευρώπη και έβρισκα δουλειά μετά από λίγο καιρό. Μπορούσες να μείνεις, μπορούσες να το παλέψεις κι άλλο. Δηλαδή, θα ήσουν ακόμα εκεί σήμερα, άμα δεν είχες πάρει την απόφαση από σένα, από δική σου πρωτοβουλία. Καλή ερώτηση. Λίγο δύσκολο να το ξέρουμε αυτό, γιατί το ότι είχα παιδιά και το ότι υπήρχε όλη αυτή η αβεβαιότητα με έκανε ήδη από πριν να πω ότι θα ρίξω λιγότερο χρόνο στη δουλειά μου για να ψάξω για άλλες δουλειές. Το είχα πει στα αφεντικά μου και στους συνεργάτες μου. Σήμερα ότι αποφάσισα ότι θα περάσω χρόνο με την οικογένειά μου, ότι θα ψάξω εναλλακτικές και τέτοια πράγματα. Και στο τέλος ψάξαμε να βρούμε μια λύση η οποία δεν χαροποιούσε πολύ ούτε αυτούς ούτε εμένα. Ήταν δύσκολο να γίνει. Δεν ήμουν εγώ διατεθειμένος να δουλεύω 90 ώρες που θέλαμε, ας πούμε. Θα δούλευα 70. Ναι, στο τέλος το funding ήταν το τελική ταφόπλακα σε όλα, αλλά υπήρχε μια διαδικασία η οποία διήρκησε ένα εξάμηνο και όπου ουσιαστικά σιγά σιγά απομακρυνόμουν από τη δουλειά στην Αμερική λόγω όλων αυτών των ζητημάτων. Γι' αυτό σου λέω ότι οι αποφάσεις είναι πολύ διαφορετικές. Αν ήμουν μόνος μου, δεν θα υπήρχε λόγος να κάνω κάποια προετοιμασία. Έτσι. Θα έπρεπε να κάνω οικονομία όπως κάνω πάντα, να έχω κάποια χρήματα στην άκρη για να μπορώ να έχω κάποιο buffer 1, 2, 3 μήνες, αλλά από εκεί και πέρα ήξερα ότι και να με διώχνουν την επόμενη μέρα μπορούσα να πάω Ευρώπη και να ψάξω να βρω σχετικά σύντομα δουλειά. Όταν έχεις παιδιά, δεν μπορείς
να το σκέφτεσαι έτσι. Δεν μπορείς να πάρεις ένα παιδί από το σχολείο την επόμενη μέρα, του πεις έλα φύγουμε. Πες γεια σε όποιον ξέρεις και φύγε. Οπότε αυτό που αλλάζει είναι ότι δεν παίρνεις τα ίδια ρίσκα, δεν κάνεις εύκολα τις αναλλαγές και η ζωή του ακαδημαϊκού στο δικό του τομέα έχει αρκετά πηγενέλα. Δηλαδή, συνήθως μπορεί να κάνεις 1 ή 2 ερευνητικές θέσεις πριν πάρεις μόνιμη θέση καθηγητή. Πολλοί πηγαίνουν σε διάφορες. Σιγκαπούρη, μπορεί να πάει Αυστραλία, μπορεί να πάει ο άλλος Αργεντινή, οτιδήποτε. Αυτές είναι αποφάσεις που δεν μπορείς να τις πάρεις τόσο εύκολα άμα έχεις και παιδιά. Και δηλαδή, ακόμα και απόφαση για να πάω στην Αμερική, εντάξει, δεν νομίζω ότι ρεαλιστικά θα υπήρχε κάποια περίπτωση που θα έλεγα όχι στην πρόταση να πάω στο Harvard, αλλά ήταν κάτι το οποίο είχε πολύ μεγάλη διαδικασία και άμα ήταν κάποιο άλλο πανεπιστήμιο, ακόμα και καλό να ήταν, ακόμα και καλά είναι τα λεφτά, δεν θα το δεχόμουν κατευθείαν, γιατί είναι μια μεγάλη απόφαση να το κάνεις αυτό όταν εξαρτούνται πια άτομα από σένα. Οπότε αυτή νομίζω ήταν η μεγάλη διαφορά σε όλες αυτές τις διαδικασίες. Από εκεί και πέρα, όπως σου είπα, η Βοστόνη ήταν αρκετά kids friendly. Δηλαδή αυτό ήταν κάτι το οποίο εμάς μας άρεσε. Όταν γύρισε η κόρη μου από το σχολείο την πρώτη φορά και μας είπαν ότι κάνουν shooting drill, εκεί λίγο τα έπαιξα. Γιατί εντάξει, πια δεν είναι εικόνες στην τηλεόραση που βλέπεις τα school shootings, αλλά είναι το παιδί σου στο σχολείο παραδίπλα. Οπότε ναι, είναι κάπως έτσι λίγο διαφορετική διαδικασία. Σε κάθε χώρα θα πρέπει να βρεις τα συν, τα πλην, θα πρέπει να βρεις πώς λειτουργεί διαφορετικά το σύστημα και αυτό είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Πώς είναι τα σχολεία διαφορετικά, πώς είναι η κουλτούρα γύρω από διάφορα πράγματα. Π.χ. στην Αμερική το να αφήσεις παιδιά να παίξουν μόνα τους μπροστά σου στο σπίτι είναι no-go. Δεν το κάνεις, έρχεται η αστυνομία και σου λέει τι κάνετε εκεί. Υπάρχουν αρκετές διαφορές οι οποίες είναι σε αυτό το επίπεδο, όπως και τώρα η επιστροφή στην Ελλάδα ουσιαστικά μετά από τόσα χρόνια φέρνει στο προσκήνιο και αρκετά άλλα πράγματα τα οποία είναι διαφορετικά όσο έχει να κάνει τα παιδιά. Τελείωσε τέλος πάντων αυτή δυστυχώς η σύντομη καταπληκτική περιπέτεια να ζήσεις το όνειρο στο Harvard που εντάξει, σχεδόν όλοι οι ερευνητές παγκοσμίως το έχουν όνειρο. Πώς είναι τώρα η επιστροφή στην Ελλάδα και πες μας περισσότερα, Αυστρία, Ελλάδα, τι γίνεται εκεί πέρα. Ουσιαστικά εγώ πήρα τη θέση την ερευνητική στην Αυστρία, στο Πανεπιστήμιο του Ίνσπρουκ, πάνω στα βουνά. Πρώτα απ' όλα ζήτησα 2 μήνες ότι θέλω άδεια, γιατί δεν άντεχα, τα είχα παίξει από τη δουλειά. Και ουσιαστικά ζήτησα, εφόσον πάρω 2 μήνες off, και θα ξεκίναγα το Μάρτιο, να μην έρθω από το Μάρτιο στην Αυστρία, να μπορεί να βγάλει και εδώ τη μισή χρονιά η κόρη μου στο σχολείο και τους είπα να πάω από το καλοκαίρι και μετά. Και είπανε οκ. Οπότε είχαμε μπει στον προγραμματισμό να κάτσουμε στην Καλαμάτα για 4-5 μήνες και μετά να φύγουμε πάλι από Ελλάδα. Θα ήταν δηλαδή ένα γρήγορο stopover στην Ελλάδα για λίγο καιρό και για τα παιδιά για τα ελληνικά τους ξέρεις και λίγο παραλία και τέτοια. Είπαμε να περάσουμε και ένα χειμώνα λίγο πιο ήρεμο, αν και έριξε το νερό της αρκούδας. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιες βροχές όπως φετινές στην Καλαμάτα. Και ουσιαστικά βρέθηκε μια ευκαιρία για τη γυναίκα μου να ανοίξει ένα στούντιο. Η γυναίκα μου ασχολείται με τα καλλιτεχνικά, οπότε βρήκε μια ευκαιρία να ανοίξει ένα στούντιο τατουάζ που είναι η δουλειά της. Δεν ήταν εύκολη απόφαση, να σου πω την αλήθεια, γιατί την Ελλάδα την είχαμε εγώ μετά την Αυστρία ουσιαστικά από αυτή τη θέση. Είναι η ώρα να κάνω αιτήσεις ακαδημαϊκές για θέσεις καθηγητή σε πανεπιστήμια και συζητούσαμε και είχαμε την πιθανότητα να κάνω αιτήσεις και στην Ελλάδα και να γυρίσουμε πίσω, καθώς αρέσει και στη γυναίκα μου η περιοχή, αλλά δεν ήταν κάτι για άμεσο. Και αυτό είναι το αστείο, έτσι πως η ζωή καμιά φορά παίρνει δικές αποφάσεις από το πουθενά, όλα τα πλάνα, όλα τα σχέδια πετάγονται από το παράθυρο ξαφνικά. Και κάπως έτσι το σκεφτήκαμε και καταλήξαμε ότι ουσιαστικά εφόσον έκανε αυτή όλη τη θυσία να έρθει στην άλλη άκρη του κόσμου για τα δικά μου σχέδια, ήταν ώρα να τα αποδώσω κι εγώ με χαρά. Και ουσιαστικά αυτή είναι η πλάκα ότι μένουμε στην Καλαμάτα, όπου μεγάλωσα εγώ, όχι όμως λόγω δικών μου σχεδίων, αλλά λόγω της γυναίκας μου. Απέκτησε και η Καλαμάτα ένα πολύ ωραίο καινούριο στούντιο. Και εγώ ουσιαστικά έκανα μια συμφωνία με το πανεπιστήμιό μου να μπορώ να δουλεύω hybrid. Οπότε θα δουλεύω εξ αποστάσεως όταν θα είμαι
στην Καλαμάτα και θα πηγαίνω έρχομαι Αυστρία ουσιαστικά μέσα στη χρονιά. Ένα σύστημα το οποίο αρκετά πανεπιστήμια πια έχουν αρχίσει και το εφαρμόζουν, καθώς αυτό τους δίνει τη δυνατότητα να προσελκύσουν και άτομα που αλλιώς μπορεί να μην έρχονταν στις χώρες τους ή στις περιοχές τους. Οπότε συνεχίζω την έρευνά μου, πάλι σε θέματα εργασίας και τεχνολογίας και δεν ξέρω τώρα αν μπορώ να κάνω ένα spoiler. Δεν μπορώ να κάνω, αλλά μπορώ να πω ότι τρέχουμε και ένα project το οποίο είναι, νομίζω θα υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον και στην Ελλάδα, αλλά ακριβώς επειδή είναι λίγο... Όχι, απλά μπορεί να θεωρηθεί, απόρριτο δεν είναι, τα δεδομένα είναι ελεύθερα περίεργος πώς. Απλά εφόσον είναι λίγο, έχει και πολιτικό ενδιαφέρον, το οποίο εμένα πάντα με ενοχλεί αυτό, γιατί θέλω να κάνω την έρευνά μου και να είναι μόνο η έρευνά μου, καθώς το κάνω επειδή με ενδιαφέρουν τα δεδομένα και θέλω να δω τι έχει γίνει. Απλά επειδή εμπλέκεται και με θέματα τα οποία έχουν απασχολήσει και απασχολούν αυτόν τον καιρό πολύ την Ελλάδα, περιμένω να τελειώσει η ανάλυση για να βγάλω, ενώ έχω αρκετά αποτελέσματα ήδη, περιμένω να τελειώσει η ανάλυση, να είμαστε σίγουροι για αυτά που βγάζουμε, για να μην υπάρχει κάποιο περιθώριο παραπληροφόρησης ή κάτι τέτοιο. Εντάξει, μόνο ένα spoil. Είναι π.χ. ανάλυση μόνο για τα τελευταία 1, 2, 3 χρόνια ή είναι π.χ. ανάλυση για τα τελευταία 20 χρόνια? Η ανάλυση είναι από το 14 και μετά. Εντάξει, είναι αρκετά χρόνια δηλαδή. Οκ. Ανυπομονούμε να το δούμε ό,τι και είναι. Νομίζω θα το μάθεις όταν βγει. Αυτό είναι πέρα γιατί το κάνουμε αυτό αρκετά Έλληνες ερευνητές, όπου έχουμε την έρευνά μας που είναι το παιδί μας αυτό καθεαυτό και μετά ταυτόχρονα προσπαθούμε να βρούμε δεδομένα και από την Ελλάδα για να αναλύσουμε. Είναι, ξέρεις, βάζουμε νομίζω έτσι και εμείς το λιθαράκι μας ουσιαστικά σε αυτό. Είναι πολλοί που το έχουν κάνει. Τελευταίο πολύ λαμπρό παράδειγμα είναι ο Ηλίας Παπαϊωάννου που είναι στο Λονδίνο και έχει κάνει ένα τεράστιο project που βρήκε και ψηφιοποίησε όλα τα δεδομένα των προσφύγων από τη Μικρά Ασία. Από πού φύγανε, πού πήγανε, τι αποτελέσματα είχε στις τοπικές κοινωνίες κτλ. Οπότε νομίζω έτσι και εγώ, ταυτόχρονα με το κομμάτι της ειδικευσής μου που έχει να κάνει περισσότερο με την εργασία και τις νέες τεχνολογίες, που είχα βγάλει και ένα policy paper για την Ελλάδα πριν από περίπου 1 χρόνο, ψάχνω και εγώ τι δεδομένα υπάρχουν για να μπορέσω να κάνω κάποιες αναλύσεις που αφορούν πιο απτά θέματα της ελληνικής πραγματικότητας, το οποίο δεν είναι πάντα εύκολο. Τα δεδομένα στην Ελλάδα είναι λίγο σχετικά κρυφά, θα έλεγα, σχέση με το πόσο εύκολο μπορεί να τα πάρεις στην Ολλανδία, π.χ. που είχα δουλέψει αρκετά με αυτά. Αλλά ελπίζω ότι θα έχει επιστημονικό ενδιαφέρον και ελπίζω να καταφέρω να κρατήσω τη συζήτηση σε επιστημονικό επίπεδο όταν βγουν τα αποτελέσματα. Καλή τύχη σε αυτό. Πολύ ωραία. Τι σε προβληματίζει στην επιστροφή? Υπάρχει κάτι που να σε ενοχλεί? Να με ενοχλεί ότι δεν σταματά να διαβάσεις. Νομίζω είδα μια μεγάλη διαφορά στο σχολείο. Μια αρκετά νομίζω μεγάλη διαφορά επίπεδου υποδομών αλλά και κουλτούρας μέσα στο σχολείο. Ήμασταν πολύ τυχεροί με αυτά που είχαμε στη Βοστόνη πριν έρθουμε και από άποψη υποδομών και από άποψη το πώς προσέγγιζαν τα παιδιά. Νομίζω το σύστημα στην Ελλάδα χρειάζεται μια ανανέωση, νομίζω, ως προς αυτό. Οπότε έπρεπε να εξηγήσουμε κάποια πράγματα, όπως π.χ. γιατί κάνουμε προσευχή το πρωί. Ήταν κάτι το οποίο έπρεπε να το εξηγήσω από πού προέρχεται και γιατί το κάνουμε αυτό. Βέβαια, από την άλλη, υπήρχαν και τα θετικά, ας πούμε, ακόμα και στο σχολικό κομμάτι. Υπήρχε έτσι μια ζεστασιά η οποία βγάλανε τα παιδιά και η δασκάλα προς ένα παιδί το οποίο έρχεται απ' έξω. Αλλά υπάρχουν νομίζω όμως και σοβαρά δομικά προβλήματα, είτε αυτά είναι για τις υποδομές, για τις τουαλέτες κτλ, είτε είναι για το πώς διαχειρίζεται η πολύ παλιά γενιά που έχει μείνει πια στα ελληνικά σχολεία. Καθώς αυτό νομίζω είναι μια πολύ μεγάλη διαφορά, δηλαδή η ηλικιακή διαφορά είναι τεράστια σε σχέση με αυτά που βλέπεις περισσότερα έξω και περισσότερο εδώ, όπου δεν υπήρχαν για πολλά χρόνια, δεν ερχόταν νέος κόσμος. Τώρα νομίζω πριν 2-3 χρόνια έγιναν πάλι καινούριες προσλήψεις στα σχολεία μετά από δεκαετία και έχει μείνει μια γενιά νομίζω η οποία και έχει κουραστεί γιατί τράβηξε δύσκολα χρόνια χωρίς να έρθει νέος κόσμος
και έχει μείνει λίγο πίσω και δεν υπάρχουν και τα κίνητρα μέσα στα σχολεία να διορθωθούν πολλά από αυτά τα προβλήματα. Αυτό νομίζω είναι, γιατί εντάξει, τα παιδιά με καίνε αυτή τη στιγμή. Από τα θετικά που έχει η Καλαμάτα είναι ότι η ζωή με τα παιδιά είναι πολύ εύκολη. Παραλία είναι δίπλα, πιο πέρα είναι το πάρκο. Η Καλαμάτα έχει τα καλά ότι είναι τόσο μικρή που να είναι εύκολη και τόσο μεγάλη που να έχει τα πάντα που θα ήθελες με ένα παιδί. Ό,τι δραστηριότητες θα ήθελες κτλ. Ήταν συνειδητή απόφαση να έρθουμε εδώ και όχι στην Αθήνα. Το συζητήσαμε δηλαδή αυτό και αποφασίσαμε ότι ενώ π.χ. για μένα θα μπορεί να ήταν πιο ενδιαφέρον το να είμαι στην Αθήνα λόγω των ενδιαφερόντων μου, για τα παιδιά αποφασίσαμε ότι θα ήταν καλύτερα, θα είχαν μια ζωή πιο εύκολη, λιγότερη βαβούρα, λιγότερα πηγενέλα. Είναι άλλη η ομορφιά του να βγαίνεις, να περπατάς 2 τετράγωνα και να βλέπεις τη θάλασσα. Αυτά νομίζω είναι τα μεγάλα θετικά της αλλαγής. Ότι έχει απλοποιηθεί η ζωή των παιδιών και το υβριδικό μοντέλο, αυτό το σημαντικό που μου δίνει εμένα, είναι τη δυνατότητα του, ενώ εγώ να κάνω αλλαγές στις δουλειές μου, να υπάρχει μια σταθερότητα για τα παιδιά. Που άμα μπορώ εγώ να αλλάξω και αυτά να μένουν σταθερά στο σχολείο τους και σε αυτά που θέλουν και μαθαίνουν, αυτό νομίζω είναι ένα πολύ, πολύ μεγάλο plus. Εντάξει, τις ιστορίες, γραφειοκρατίες κτλ. Νομίζω δεν χρειάζεται να τα πιάσουμε. Εντάξει, μας βγαίνουν ακόμα τα μαλλιά με διάφορα που ακούμε, αλλά νομίζω αυτά τα έχουν χιλιοπεί άλλοι, δεν χρειάζεται να τα πω κι εγώ. Το μαζί το ανοίξατε ή όχι ακόμα? Το μαγαζί άνοιξε. Α, εντάξει. Αυτό τώρα που θα μπλέξετε, θέλω να σου πω, με τα My Data και με αυτά θα τα δεις καλύτερα. Θα στρώσεις. Θα δούμε πόσο. Εγώ είμαι ψυχολογικός υποστηρικτής, δεν είμαι αυτός που τρέχει το μαγαζί. Εγώ τρέχω τα θεωρητικά μου. Μια ερώτηση που δεν σου έκανα, που ήμουν σε μια συζήτηση εκτενή πρόσφατα. Τα παιδιά, από ό,τι κατάλαβα, ξέρουν ελληνικά. Εντάξει, ο μικρός είναι πολύ μικρός. Θέλω να πω, πώς έμαθε ελληνικά στην Αμερική? Από το σπίτι ή κάνατε π.χ. μαθήματα έξτρα? Από το σπίτι, και υπήρχε και ελληνικό σχολείο που πήγαινε κάθε Σάββατο. Πηγαίναμε δηλαδή για μερικές ώρες κάθε Σάββατο, αλλά κυρίως από το σπίτι. Είναι το βασικό, ας πούμε, αυτό. Εντάξει, είναι ενδιαφέρον να είσαι σε τρίγλωσσο σπίτι και είναι ενδιαφέρον να δεις τα παιδιά πώς μπορούν να αλλάζουν από 2-3 γλώσσες, ας πούμε. Τρελαίνεσαι λίγο με αυτό. Εμείς μπερδεύουμε, ας πούμε, μία γλώσσα, 2. Έχει ένα αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον αυτό, να πω την αλήθεια. Αλλά εντάξει, εφόσον ήταν στο επίπεδο να μπορεί να γυρίσει στο ελληνικό του σχολείο και να ακολουθεί, εντάξει, πάει να πει ότι, ας πω, το κάνατε σωστά. Ότι μπράβο σε αυτό. Πολύ ωραία. Η επόμενη ερώτηση φυσικά είναι, νομίζω την περιμένεις. Μου είπες ότι σκέφτεσαι να γυρίσεις Ελλάδα σαν ακαδημαϊκός. Θεωρείς ότι υπάρχουν οι συνθήκες? Θα μπορούσε να σε καλύψει, θέλω να πω, κάποιο πανεπιστήμιο να ξεκινήσουμε έτσι? Εντάξει, κατά πάση πιθανότητα θα είναι Αθήνα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι στην Πελοπόννησο. Στην Πάτρα, ίσως, δεν ξέρω. Θα σου πω, οικονομικό έχει στην Τρίπολη. Κοίτα, κάποια πράγματα έχουν αλλάξει πολύ τα τελευταία 10 χρόνια, κάποια πράγματα όχι. Το οικονομικό κομμάτι είναι σε άθλια κατάσταση. Ο μισθός δηλαδή που παίρνει ένας επίκουρος, που μιλάμε για μια θέση η οποία έχει προϋπηρεσία, δεν ξέρω πώς θα τη μετρήσει προϋπηρεσία, διδακτορικά έρευνα και τέτοια, μια δεκαετία στο νερό, είναι γύρω στα 1.400. Δηλαδή, ό,τι βγάζει και ένας καθηγητής γυμνασίου μετά από μερικά χρόνια βγάζει 1.200-1.300, ας πούμε, και ένας καθηγητής πανεπιστημίου βγάζει 1.400. Είναι πολύ δύσκολα τα οικονομικά αυτά. Από εκεί και πέρα, ουσιαστικά αυτό που κάνουμε στην Ελλάδα είναι ότι δίνουμε λίγα χρήματα στους καθηγητές και μετά τους λέμε, άμα πάρεις project ερευνητικό, μπορείς να κάνεις top-up στο μισθό σου από αυτό. Που στην Ευρώπη, ας πούμε, δεν γίνεται αυτό. Ουσιαστικά, άμα καταφέρεις να πάρεις project, αυτό που γίνεται είναι ότι μειώνεται ο όγκος των μαθημάτων που κάνεις και ουσιαστικά τα χρήματα πάνε στο πανεπιστήμιο. Εσύ τα ίδια πληρώνεσαι. Άμα πάρεις καινούριο ερευνητικό project, απλά σου δίνει το OK το πανεπιστήμιο να δουλέψεις παραπάνω στην έρευνά σου, γιατί κέρδισες λεφτά γι' αυτό, και τα λεφτά που έρχονται στο πανεπιστήμιο τα χρησιμοποιεί για να πάρει κάποιον άλλο να κάνει τη διδασκαλία. Στην Ελλάδα αυτό που κάνουμε είναι ότι παραμένεις να κάνεις τα ίδια μαθήματα και χρησιμοποιείς κομμάτι αυτών των χρημάτων
για να τα βάλεις στο εισόδημά σου. Ουσιαστικά δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση επιδοτεί τους μισθούς τους πανεπιστημιακούς μέσω προγραμμάτων, το οποίο είναι ένα μοντέλο που μπορεί να δουλεύει για κάποιες ειδικότητες. Στη δικιά μου μπορεί να δουλέψει στα οικονομικά, αν και στην αρχή μέχρι να βρεις τον μπούσουλα, μέχρι να πάρεις κάποια προγράμματα που δεν είναι κάτι εύκολο, έτσι. Μιλάμε για ευρωπαϊκά προγράμματα υψηλών προδιαγραφών ή π.χ. κάποιοι οι οποίοι είναι γιατροί και μπορούν να έχουν και εξωτερικά ιατρία ταυτόχρονα κτλ. Σε αυτές τις περιπτώσεις έχουν τη δυνατότητα να κάνουν άλλες εξωτερικές δουλειές για αυξήσουν το εισόδημα, άλλα όμως πεδία τα οποία δεν υπάρχει τόσο κομμάτι στον ιδιωτικό τομέα. Δηλαδή, δεν ξέρω ένας μαθηματικός ο οποίος είναι επίκουρος τι μπορεί να κάνει έξω, αρχίσει τα ιδιαίτερα. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι αρκετά χαμηλό το εισόδημα. Το είναι το αρνητικό κομμάτι που δεν έχει αλλάξει ουσιαστικά πολύ. Αυτό που έχει αλλάξει είναι ότι, μπορώ να μιλήσω για το δικό μου τον τομέα, ας πούμε, στα οικονομικά, έχει έρθει πολύ φρέσκος κόσμος απ' έξω, ο οποίος είχε καλές θέσεις. Μιλάμε για μεγάλα πανεπιστήμια, King's College στο Λονδίνο ή οτιδήποτε, που έχουν αρχίσει να επιστρέφουν. Ξέρω και άτομα που έχουν κάνει και έρευνα στο Harvard ή στο Princeton ή οπουδήποτε και επιστρέφουν. Οπότε υπάρχουν τμήματα τα οποία έχουν μεταμορφωθεί αρκετά, νομίζω, τα τελευταία χρόνια. Έχει μπει αρκετό φρέσκο αίμα. Όχι παντού, όχι πάντα, όχι σε όλους τους τομείς. Έχουν και αυτοί να ασχοληθούν με διάφορες δυσκολίες οι οποίες υπάρχουν. Π.χ. ας πούμε ένα από αυτά που ισχύει είναι ότι ως δημόσιος υπάλληλος δεν έχεις το δικαίωμα να έχεις επιχείρηση. Το οποίο δηλαδή στο εξωτερικό οι καθηγητές πανεπιστημίου, ειδικά ας πούμε άμα σκεφτείς φυσική, πληροφορικά κτλ. Είναι πολύ standard practice να φτιάχνουν δικές τους startups οι οποίες βασίζονται στην έρευνα του πανεπιστημίου κτλ. Οπότε αυτό που γίνεται νομίζω είναι ότι έχει γίνει μια μικρή αλλαγή μετά από μια δεκαετία και όπου δεν έμπαινε καθόλου καινούργιος κόσμος στα πανεπιστήμια. Νομίζω την τελευταία, δεν ξέρω τώρα πόσα χρόνια έχει ξεκινήσει ακριβώς πάλι αυτό, αλλά έχει αρχίσει να μπαίνει κόσμος απ' έξω. Βέβαια τα προβλήματα προφανώς παραμένουν. Εντάξει, θα πρέπει να κάνεις αρκετά μπαλώματα στην καθημερινότητά σου ως ερευνητής σε σχέση με αυτά που θα έκανες σε ένα άλλο πανεπιστήμιο. Είτε αυτό έχει να κάνει με χρηματοδοτήσεις, είτε με εργαστήρια, άμα είσαι σε κάποιο τομέα της χημείας ή οτιδήποτε άλλο κτλ. Εντάξει, τα προβλήματα είναι σοβαρά και παραμένουν, αλλά ξέρεις, νομίζω για πολλούς από εμάς είναι, ξέρεις, το πέρα από ένα challenge, το νιώθεις και ως μια υποχρέωση. Δηλαδή, ως ακαδημαϊκός Έλληνας του εξωτερικού, το θεωρείς ως ένα βαθμό και μια υποχρέωσή σου να βάλεις πλάτη με όποιο τρόπο μπορείς να βελτιωθεί και αυτό. Η αλήθεια είναι ότι έχω ακούσει από άτομα που το έχουν προσπαθήσει και όμορφες ιστορίες επιστροφής που δουλέψαν και βγήκε το έξτρα εισόδημα και αυτά, και έχω ακούσει και horror stories για άτομα που επιστρέψαν και μετά από ένα εξάμηνο ψάχναν να φύγουν μαζί με τα παιδιά τους κτλ. Οπότε μιλάμε για ρίσκο. Προφανώς μιλάμε για ένα ρίσκο, απλά νομίζω αυτή τη στιγμή, λόγω της δυνατότητας που έχω με το πήγαινε έλα, είμαι, ξέρεις, με το ένα πόδι στην Ελλάδα, με το άλλο πόδι έξω από την Ελλάδα, το οποίο είναι κάτι το οποίο δεν θα το αφήσω εύκολα. Δεν θα πάρω εύκολα την απόφαση να είμαι 100% στην Ελλάδα, γιατί το ρίσκο είναι πραγματικό και είναι μεγάλο. Θα το κάνω μόνο αφού έχω σιγουρευτεί ότι υπάρχει μια σιγουριά, μια σταθερότητα για να καλύψω την οικογένειά μου, κάτι το οποίο δεν θα μπορεί εύκολα ένας υπουργός ή ένας οποιοσδήποτε σε ένα πανεπιστήμιο να έρθει και να τα κάνει πάνω κάτω. Γι' αυτό και ναι, η προοπτική υπάρχει, αλλά με προσοχή. Εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι εντάξει, προφανώς μου έλεγες αυτά για το Harvard, ότι είχατε δηλαδή εκεί πέρα γραμματική υποστήριξη, administrator, πώς θες να το πούμε και λοιπά, που σας στην ουσία έκαναν τέλος πάντων πολύ χαμαλή, ας το πω, και εσείς μπορούσατε να επικεντρωθείτε στην έρευνά σας και να μην θα αναλώνετε χρόνο δηλαδή σε άλλα καθήκοντα. Στην Ελλάδα, αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι τέρμα διαφορετικό. Δηλαδή, σαν καθηγητής, πόσο μάλλον στις χαμηλότερες βαθμίδες, σαν επίκουρος κλπ.
κάνεις όλη τη χαμαλήτη, μα σου μείνει χρόνο στο τέλος, κάνεις και λίγο έρευνα και λίγο διδασκαλία. Κοίτα, εξαρτάται πάρα πολύ από το τμήμα. Υπάρχει πολύ μεγάλη ετερογένεια στο κάθε τμήμα. Αλλά εντάξει, όπως σου είπα, ετοιμάσαι για να βάλεις και πλάτες, έτσι. Το ξέρεις Θέλω αυτό. να τονίσω είναι ότι επειδή και εγώ έκανα συζήτηση σε κάποια φάση να γυρίσω στην Ελλάδα για ακαδημαϊκό κομμάτι κλπ. Εντάξει, είχα ακούσει μόνο χώρου θεωρήσει φαινομενική και από καθηγητέ, δηλαδή πραγματικά με έβαλαν σε μια γωνία και μου λέει ούτε κατά διάνοια. Και αυτό που θέλω να πω, δεν ξέρω, φαντάζομαι ότι εσύ σίγουρα έχει μεγαλύτερη εμπειρία. Αλλά θέλω να το πείσω πάνω στο τραπέζι. Είναι ότι αυτό που μου εξηγούσαν είναι, για παράδειγμα, μου λέει εκεί πέρα που έκανε μεταπτυχιακό κλπ. Είχατε access σε όλα τα online, ξέρεις, τα journals, θα μπορούσα να βρεις τα papers, στις online βιβλιοθήκες, δεν θυμάμαι τώρα τα ονόματα κλπ. Μου λέει, εμείς εδώ δεν έχουμε τίποτα. Έχει λήξει το στυλ πριν 2 χρόνια, 3 χρόνια το license. Είχαν μπλέξει μια ιστορία γραφειοκρατίας και ένα κονδύλι που ήταν να έρθει και δεν ήρθε. Εν πάση περιπτώσει, για 2-3 χρόνια δηλαδή είχαν μείνει χωρίς access στις online βιβλιοθήκες και αυτή και η ακαδημαϊκή και η διδακτορική του δηλαδή. Μιλάμε δηλαδή τώρα για εντάξει, μια κατάσταση που σίγουρα δεν θέλεις να τη ζήσεις. Ναι, κοίτα, η διδακτορική ειδικά νομίζω είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα στην Ελλάδα, ενώ ότι πολλοί δουλεύουν είτε χωρίς μισθούς, είτε με πολύ μικρούς μισθούς, είτε με μπλοκάκι. Δουλεύεις διδακτορικός τώρα με μπλοκάκι. Ένα uncertainty υπάρχει όταν είσαι διδακτορικός, γιατί εξαρτάσαι από εξωτερική υποστήριξη κτλ. Απλά συνήθως ξεκινάς το διδακτορικό σου επειδή υπάρχει χρηματοδότηση και ξέρεις ότι θα υπάρχει για τα 3-4 χρόνια που θα σου πάρει το διδακτορικό. Εκτός Ελλάδας. Γιατί στην Ελλάδα το normal είναι ξεκινάς το διδακτορικό και ελπίζεις ότι στον δεύτερο χρόνο, στην καλύτερη των περιπτώσεων, άλλοι το πούν και στον τρίτο και στον τέταρτο δηλαδή, ότι θα πάρεις κάποια υποτροφή έστω και λίγα λεφτά. Ναι, είναι πολύ μεγάλο το πρόβλημα. Υπάρχει τεράστια ετερογένεια. Γνωρίζω άτομα τα οποία πέσανε σε πρόγραμμα το οποίο είχε κάποια χρήματα και είχαν σιγουριά για 3 χρόνια, αλλά νομίζω ότι τα περισσότερα άτομα που έχω μιλήσει δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Είναι πολύ δύσκολη η διαδικασία του διδακτορικού στην Ελλάδα. Αυτό είναι ίσως από τα μεγαλύτερα προβλήματα. Και απλά και το τελευταίο που θέλω να πω για να κλείσουμε για αυτό το κομμάτι είναι ότι ακόμα δηλαδή και κάποιοι καθηγητές και κάποια δηλαδή τμήματα που έχουν τη δυνατότητα να χτυπήσουν καλά προγράμματα, υπάρχει στο πω και κάποια επιτηρίδα. Για παράδειγμα, δηλαδή, αν έχει κάποιον διδακτορικό που είναι ήδη στο δεύτερο, τρίτο έτος και έχει λίγα λεφτά, πρώτα θα δώσεις αυτόν λεφτά και μετά θα δώσεις εσένα που εσύ μόλις μπήκες. Άρα δηλαδή μπλέκεις και στην επιτηρίδα, θέλω να πω, ακόμα και αν είσαι τυχερός να κάτσει πρόγραμμα την πρώτη σου μέρα που δηλαδή ξεκίνησε σε ένα διδακτορικό. Οπότε ναι, είναι να είσαι στο μέρος, στη σωστή στιγμή και πάει λέγοντας. Γενικώς νομίζω όταν σκέφτομαι εγώ δηλαδή την επιστροφή στην Ελλάδα, το βασικό κομμάτι έχει να κάνει με την ανασφάλεια. Δεν υπάρχει μια σιγουριά γιατί το σύστημα δεν είναι ολοκληρωμένο και δεν είναι λειτουργικό. Δεν νιώθεις τη σιγουριά ότι you're not gonna fall through the cracks, που λέμε και στα αγγλικά, έτσι. Ότι κάτι θα τύχει μια στραβή, δεν νιώθεις μια σιγουριά ότι υπάρχει ένα σύστημα από πίσω το οποίο θα μπορέσει να σε υποστηρίξει, ή ότι άμα σου τύχει, ότι γυρίσεις εσύ για δουλειά και σου βγει μάπα ο εργοδότης ή δεν ταιριάξετε. Δεν έχεις μια λειτουργική αγορά να πεις εγώ έχω τα προσόντα, ξέρω ότι μπορώ να βρω δουλειά. Κάτι το οποίο εγώ όταν ήμουν στην Ολλανδία ήξερα ότι άμα δεν μπορούσα να βρω ακαδημική θέση, έχω τα προσόντα, είμαι σε μια λειτουργική χώρα, θα βρω δουλειά μέσα σε 1-2 μήνες. Κάτι το οποίο να μπορεί να καλύπτει τις ανάγκες μου. Και αυτή νομίζω η ανασφάλεια υπάρχει γενικώς. Είτε μιλάμε για την ιατρική κάλυψη, είτε μιλάμε για τις χρηματοδοτήσεις σου, είτε μιλάμε για το πώς αλλάζουν οι νόμοι από τη μια μέρα στην άλλη. Όλα αυτά δημιουργούν μια μεγάλη ανασφάλεια και γι' αυτό σου είπα από πριν ότι η δική μου η απόφαση να γυρίσω 100% εξαρτάται κυρίως από αυτό. Κατά πόσο θα μπορέσω πριν να βάλω και τα 2 πόδια να χτίσω έτσι τη ζωή μου ώστε να μην υπάρχει αυτή η ανασφάλεια. Αυτό είναι νομίζω ένα πολύ μεγάλο κομμάτι και νομίζω ότι όταν μιλάω με Έλληνες εξωτερικού είναι από τα μεγαλύτερα. Δηλαδή μου λένε «ΟΚ, να έρθω και άμα τύχει αυτό τι να κάνω μετά». Είναι πολύ συνηθισμένο αυτό. Ωραία, βρήκα αυτή τη δουλειά η οποία δεν έχει λεφτά, αλλά
μου δίνει ας πούμε 2.000 ας πούμε στον ιδιωτικό τομέα και θα έχω και τους γονείς μου να με βοηθάνε με τα παιδιά και έχουμε και ένα σπίτι κάπου εκεί έξω, αλλά άμα κάτι τύχει με αυτή τη δουλειά μετά δεν έχω κάτι, γιατί έχω έρθει με αυτό συγκεκριμένο. Είναι αυτή η ανασφάλεια, νομίζω είναι κάτι το οποίο δεν έχει συνειδητοποιηθεί και από τους αρμόδιους που ασχολούνται με τα θέματα αυτά, το πόσο μεγάλο ρόλο μπορεί να παίξει το ότι δεν ξέρεις τι θα σου τύχει. Παντού δεν ξέρεις τι θα σου τύχει, και εγώ πήγα στην Αμερική και μου έτυχε, αλλά είναι πολύ μεγαλύτερη η ανασφάλεια νομίζω όταν αφορά την Ελλάδα. Και επίση αυτό που θέλω να κλείσω, εγώ θα πω ακόμα πιο ακραίο παράδειγμα. Ότι για παράδειγμα, που είναι λόγο 2.000, υπάρχουν αρκετέ εταιρείε πλέον που δίνουν στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Υπάρχουν πολυεθνικέ, υπάρχουν πάει λέγοντα. Αλλά θέλω να πω ότι σκέψω ότι υπάρχουν και καλό κακό και κάποιοι που έχουν ανεβεί ακόμη περισσότερο στην καριέρα του. Και για παράδειγμα, μπορεί να βρουν και δουλειά με 3 και με 4.000. Αλλά τι θέλω να πω, αν κάνει το βήμα να γυρίσει Ελλάδα για μια δουλειά που όντω θα σου δώσει αυτά τα ακραία λεφτά για δεδομένα Ελλάδα και δεν πάει καλά, τότε σκέψου ότι όχι απλά δεν υπάρχει εναλλακτική, αλλά θέλω να πω η καλύτερη σου εναλλακτική θα είναι το στυλ από μια μέρα στην άλλη, επειδή έχει για παράδειγμα μπλέξει με έναν κάκιστο μάναντερ που σου έχει κάνει δηλαδή τη ζωή, τέλο πάντων, ένα γράμμα, να πρέπει να δεχτεί για παράδειγμα μια μείωση μισθού 50%, λέω εγώ τώρα, για να μείνει στην Ελλάδα και να μην αναγκαστεί, για παράδειγμα, με οικογένεια, με παιδιά, να μετακομίσει πίσω και μετά να ξαναφύγει στο εξωτερικό. Πιστεύω ότι εντάξει, αυτό είναι εφιάλτης, όχι απλά ανασφάλεια. Δηλαδή, πραγματικά δεν το εύχομαι σε κανέναν και για μένα προσωπικά δηλαδή είναι ένας από τους μεγαλύτερους παράγοντες που δεν θα σκεφτόμουν ποτέ. Ακόμα και δηλαδή όταν είναι τέτοιο τρελό λαχείο. Επόμενο θέμα, ένα που νομίζω το περίμενες, πολιτική και νέοι. Είσαι ένας από τους ελάχιστους, ας το πω, ικανούς νέους του εξωτερικού που δοκίμασες να ασχοληθείς έστω και λίγο με την πολιτική στην Ελλάδα. Αρχικά θέλω να σε ρωτήσω πώς προέκυψε και μετά πώς το κράτησε και γιατί λίγο. Ναι, εντάξει. Κοίτα, απ' τη δική μου την οπτική απλά πέρασα και ακούμπησα λίγο. Δεν το θεωρώ, ξέρεις, ενασχόληση. Ο λόγος είναι ότι, όπως σου είχα πει, αυτό που με ενδιέφερε είναι να κάνω policy, να κάνω εφαρμοσμένη πολιτική. Αυτό τι σημαίνει σχεδιασμός προγραμμάτων, σχεδιασμός μεταρρυθμίσεων, τέτοια πράγματα. Τα πράγματα τα οποία σε ένα λειτουργικό κράτος είναι η βάση οποιασδήποτε απόφασης. Δηλαδή, άμα θες να κάνεις μια αλλαγή στα εργασιακά, πρέπει να περάσει από μια ανάλυση, να γίνει ανάλυση μικροδεδομένων, αυτή να βγει προς τα έξω, να ξέρει ο κόσμος τα αποτελέσματα, να γίνει μια συζήτηση με τους εταίρους κτλ. Αυτή είναι μια πραγματικότητα την οποία έζησα στην Ολλανδία. Σου είπα για το ΣΕΠΕΜΠΕ, μια αρκετά τεχνοκρατική προσέγγιση, η οποία μετά περνάει στην πολιτική. Αυτό είναι που θα ήθελα να κάνω. Εγώ με αυτό νιώθω άνετα, έτσι. Νιώθω αρκετά τεχνοκράτης. Η πολιτική ήταν πάντα κάτι το οποίο με δυσκόλευε πάρα πολύ. Νοητικά, δηλαδή, δεν έχω το intuition, κάτι δεν μου κολλάει πολύ καλά. Όχι ότι θεωρώ ότι η πολιτική είναι προβληματική αυτή καθεαυτή. Δεν μου ταιριάζει νομίζω στο πώς λειτουργεί ο εγκέφαλός μου. Άρχισα έτσι σε μια φάση να ασχολούμαι με εφαρμοσμένες πολιτικές, κυρίως σε ευρωπαϊκό επίπεδο, και βρέθηκε μετά, μου έγινε μια πρόταση ουσιαστικά να ασχοληθώ και σε ελληνικό επίπεδο με θέματα εφαρμοσμένης πολιτικής, να γράψω πρόγραμμα, να παραθέσω θέσεις κτλ. Και έτσι ήρθε η ανάμειξή μου ουσιαστικά με την ευκαιρία να ασχοληθώ με εφαρμοσμένες πολιτικές on the ground στην Ελλάδα. Απλά επειδή στην Ελλάδα δεν υπάρχει αυτό το τεχνοκρατικό μοντέλο, όπου να παίρνει η πολιτική πληροφορίες από τους τεχνοκράτες, από τους ερευνητές και να πηγαίνει, ο μόνος τρόπος που μπορείς να το κάνεις και να κάνεις προτάσεις τεχνοκρατικές είναι μέσα από τα κόμματα, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ προβληματικό μοντέλο. Πάρα πολύ προβληματικό μοντέλο, γιατί σημαίνει ότι σου γίνονται πιέσεις να συμβιβαστείς με την έρευνά σου, με τις προτάσεις σου από την αρχή, ενώ αυτό δεν πρέπει να είναι κομμάτι της έρευνας, αυτό είναι κομμάτι της πολιτικής. Συμβιβασμοί πρέπει να υπάρχουν στην πολιτική, αλλά όχι στην έρευνα. Και προφανώς περνάει από ένα κόσκινο ουσιαστικά πριν καν βγει προς τα έξω, ή
άμα δεν περνάει από κάποιο κόσκινο γιατί είσαι σε ένα πιο μικρό χώρο, ας πούμε, όπως είχα συμμετάσχει εγώ, δεν ακούγεται προς τα έξω. Έτσι, γιατί είναι λογικό, έτσι. Όταν ο πολιτικός και η πολιτικός έχουν πολύ περισσότερα πράγματα να λάβουν υπόψη από αυτά που λαμβάνω εγώ ως τεχνοκράτης να κάνω μια ανάλυση. Γι' αυτό και πρέπει να είναι ξεχωριστά. Στην Ελλάδα, εφόσον δεν είναι, αποφάσισα ότι θα ασχοληθώ προγραμματικά, ας πούμε, στο προγραμματικό κομμάτι. Κάπως έτσι κατέληξα, γιατί αποφάσισα ότι αυτά πρέπει κάπως να επικοινωνηθούν. Και είπα θα προσπαθήσω να το κάνω εγώ λίγο απευθείας. Καθώς θεώρησα ότι έτσι μπορώ να μείνω πιο ακριβής σε αυτά που θέλω να πω, πιο σωστός, ας πούμε, να τα περάσω, να περάσει λιγότερο κόσκινο άμα δεν περάσει μέσω κάποιου αλλού. Και έτσι ουσιαστικά κατέληξα να αγγίζω λίγο την ελληνική πολιτική σκηνή. Ο λόγος που δεν έγινε για πολύ καιρό αυτό είναι ότι πρώτα απ' όλα, όπως σου είπα, δεν ήμουν άνετα to begin with με το να είμαι πολύ κοντά στην πολιτική. Ήθελα να κάνω κάτι τεχνοκρατικό και μετά είναι δικό τους πρόβλημα αν θα το χρησιμοποιούν ή όχι. Αλλά ακόμα και με αυτό το πέρασμα μου έτσι από δίπλα της πολιτικής, ας πούμε ότι απογοητεύτηκα. Ήταν μεγάλη απογοήτευση στο πώς, για να το πω χοντρικά, άμα παίζεται το παιχνίδι του να γίνει κάποιος πρωθυπουργός ή υπουργός ή ακόμα και βουλευτής ή δήμαρχος σε μια μεγάλη πόλη, κάτι τέτοιο, κατανοώ και τα μικροπαιχνίδια και τα τέτοια, γιατί μιλάμε για μεγάλα πάθη, μεγάλες δόσεις δύναμης κτλ. Αυτό το οποίο με σόκαρε εμένα είναι το πώς όλα αυτές οι ίντρικες και όλο αυτό το χάσιμο από αυτό που θεωρητικά ξεκινάς να κάνεις, που είναι να βάλεις κάποιες προτάσεις, να αλλάξεις κάποια πράγματα, να βελτιώσεις τη ζωή του κόσμου, περνάει σε δεύτερη μοίρα τόσο εύκολα και τόσο γρήγορα, ακόμα και για ψιλοπράγματα. Δηλαδή να βγαίνουν μαχαιρώματα για θέσεις δημοτικών συμβούλων, ας πούμε. Δηλαδή πράγματα τα οποία δεν τα περιμένεις. Έτσι. Που θεωρητικά είναι και αμυθή, έτσι. Ναι, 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 αλλά ξέρεις τι, εγώ αυτό που συνειδητοποίησα είναι ότι αυτή η αίσθηση της δύναμης, της ισχύως, του να σε φωνάζει ο άλλος με το όνομά σου ή να σου λέει έλα στο μαγαζί μου να σε κεράσω επειδή είσαι δημοτικός σύμβουλος και ελπίζει ότι την ώρα που θα θέλει μια βοήθεια θα μπορεί να σου μιλήσει, νομίζω ότι είναι θυστικό. Ξέρεις, πολλές φορές σκέφτεσαι, η πολιτική, ας πούμε, φέρνει άτομα τα οποία είναι έτσι. Αυτό που είχα τη δυνατότητα να το δω λίγο από πιο κοντά είναι ότι είδα άτομα τα οποία δεν ήταν έτσι. Ή εγώ είμαι πάρα πολύ κακός στο να κάνω judgment of character. Δεν είχαν αυτά τα χαρακτηριστικά που βρίσκεις στην πολιτική σκηνή μπροστά συνήθως, που ενοχλούνε. Ένιωθες έτσι ότι είναι πιο ατόφιοι άνθρωποι και βλέπεις πώς αλλάζουν οι συμπεριφορές με το που υπάρχει έστω και πιθανότητα να πάρει κάποιος κάποια θέση με ισχύ. Εμένα αυτό με σόκαρε. Με σόκαρε γιατί ήταν τεράστιες οι αλλαγές. Και ξέρεις, ένιωσα ότι είναι δύσκολο μετά να εμπιστευτείς κόσμος. Είναι δύσκολο, δηλαδή εγώ ένιωσα ότι δεν έχω καθόλου τη δυνατότητα να κάνω αυτό το judgment of character σε αυτές τις περιπτώσεις. Το οποίο με απέτρεψε πάρα πολύ, γιατί στην τελική εγώ ήθελα να κάνω την τεχνοκρατική μου δουλειά, να βγω και να την επικοινωνήσω, γιατί η αλήθεια είναι ότι μου αρέσει η επικοινωνία της επιστήμης. Είναι κάτι το οποίο μου αρέσει, δηλαδή άμα είχα χρόνο να κάνω περισσότερα βιντεάκια, να γράφω περισσότερα και τέτοια, θα το έκανα με χαρίστηση. Απλά τώρα και με 2 παιδιά είναι λίγο δύσκολο. Απλά ένιωσα μια πολύ μεγάλη απογοήτευση το πώς, έτσι λίγο, εντάξει, ίσως το κάνω να μοιάζει λίγο σαν Lord of the Rings που βάζει το δαχτυλίδι, αλλά έτσι ένιωσα λίγο, ότι να σου πω την αλήθεια, ειλικρινά. Σαν αλλάζει ο κόσμος όταν νιώσει ότι έχει κάποια θέση εξουσίας και να αλλάζει σε δραματικό βαθμό.
Εγώ θα το συνοψίσω λέγοντας ότι για να πάρεις δίπλωμα οδήγηση, για παράδειγμα, δίνεις εξετάσεις. Για να γίνεις πολιτικός, βουλευτής, ακόμα και πρωθυπουργός, δεν κάνεις ούτε καν ένα ψυχολογικό τεστ για να δουν, ας το πω, αν πατάς καλά στο μυαλά σου. Γιατί, εντάξει, να μην αναφερθώ σε ονόματα, πιστεύω ότι λίγο πολύ όλοι καταλαβαίνουν, αλλά πιστεύω ότι πάρα πολλά άτομα δηλαδή έχουν τέτοια τεράστια κόμπλεξ, τα οποία απλά με το που βρεθούν σε μια θεσούλα βγάζουν τα σπασμένα. Το οποίο κρίμα είναι και βλέπουμε φυσικά τις επιπτώσεις που όχι απλά γίνονται για 1 μήνα και 2, μπορεί να καταστρέφουν για παράδειγμα την οικονομία της χώρας για τα επόμενα 50 και 100 χρόνια. Το αφήνω εδώ. Προσπαθώ να είμαι πάντα λίγο πιο θετικός. Είμαι πολύ απεσιόδοξος. Ίσως γι' αυτό ξαφνιάζομαι με τα πάντα. Νομίζω αυτό με έχει φάει σε αρκετές περιπτώσεις. Τελευταία ερώτηση λοιπόν πάνω σε αυτό το κομμάτι. Επειδή τώρα εντάξει υπάρχουν και τόσα πολλά κόμματα που ψάχνουν για τους μονόκερους, δηλαδή νέους άσταρτους να έχουν γνώσεις, να είναι άριστοι, να θέλουν να ασχοληθούν με την πολιτική και να μην έχουν κατέβει π.χ. υποψήφοι με κανένα άλλο κόμμα. Αν σου γίνει παραμικρή πρόταση θα δεχτείς, υπάρχουν προοπτικές ή είναι instant απόρριψη? Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Καμία περίπτωση. Οκ. Όχι. Το γράφουμε στο βίντεο. Κοίτα, είναι, πώς να σου πω, άμα σε 10 χρόνια υπάρξει κάποια θέση που θεωρήσω ότι μπορώ να βοηθήσω, ας πούμε, τεχνοκρατικά. Εγώ γενικώς δηλαδή και έχω συνεργαστεί με αρκετές πλευρές και γενικώς ανοιχτά λέω ότι παιδιά στο δικό μου τον τομέα, άμα έρθετε και με ρωτήσετε, εγώ θα βοηθήσω πάντα, θα πω τη γνώμη μου, θα έρθω να μιλήσουμε σχεδόν με όλους. Εντάξει, έχω και εγώ τα όρια μου, όλοι τα έχουμε τα όρια μας, αλλά τα όρια μου, τα δικά μου είναι πολύ ανοιχτά. Οι περισσότεροι άνθρωποι δηλαδή με βρίζουν και γι' αυτό, να σου πω την αλήθεια. Άρα δηλαδή σε τεχνοκρατικό επίπεδο είναι κάτι το οποίο κυριολεκτικά, εγώ θα χαρώ να βοηθήσω οποιονδήποτε και όταν λέω οποιονδήποτε εννοώ και ανθρώπους οι οποίοι είναι πολύ έξω από το ιδεολογικό μου κομμάτι, τα πιστεύω μου και αυτά, αρκεί να νιώθω με αυτόν τον άνθρωπο, εγώ θα μπορούσα να βοηθήσω εξωτερικά, να παράσχω τη γνώμη μου και την τεχνογνωσία που έχω. Στο λέω αυτό γιατί εντάξει, δεν μ' αρέσει να λέω ποτέ και συνεχίζει να με καίει το κομμάτι το policy των εφαρμοσμένων πολιτικών. Είναι αυτό που με καίει, έτσι. Γι' αυτό και το έχω προσπαθήσει από πολλές πλευρές και από τις πλευρές και από μέσα και από έξω και από διαφορετικές περιπτώσεις. Αλλά πολιτική, ας πούμε, ground up, κόμμα και να βγω έξω και να ζητήσω ψήφους και τέτοια είναι ψυχοφθόρο. Δεν θέλω να το κάνω αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να το κάνω αυτό το πράγμα. Έχω την οικογένειά μου, έχω να ασχοληθώ, έχω να βγάλω την ψυχή μου σε πολύ πιο όμορφα πράγματα. Αν έρθει κάποιος ή κάποια ή οποιοσδήποτε και θεωρήσει ότι έχω κάτι να δώσω ως τεχνοκράτης ή ως θέμα προστάσεων ή έστω και κοίτα το πρόγραμμά μου, πες μου σε αυτά τα σημεία άμα συμφωνήσει, άμα έχεις κάποιο σχόλιο, εγώ με χαρά μου να το κάνω αυτό, αλλά ως εκεί. Αυτό, να σου πω την αλήθεια, είναι μια από τις σκέψεις μου εδώ και πάρα πολύ καιρό, την οποία την έχω εξωτερικεύσει κατά καιρούς. Για μένα αυτό είναι ίσως από τα μεγαλύτερα μειονεκτήματα της τοξικής πολιτικής σκηνής στην Ελλάδα. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι ιδίως για τους Έλληνες του εξωτερικού υπάρχουν πάρα πολλά άτομα, σαν εσένα και εμένα θα βάλω μέσα και πάρα πολλοί ακόμα, δηλαδή εντάξει, επώνυμοι και ανώνυμοι, οι οποίοι πραγματικά θα ήταν εξαιρετικά χρήσιμοι και στην κυβέρνηση και στην αντιπολίτευση και πραγματικά οι περισσότεροι από αυτούς είναι ανοιχτοί, ακόμα και φιλοκερδώς δηλαδή να παρήχαν τις υπηρεσίες τους, αλλά απλά δεν τους υπολογίζει κανένας γιατί προφανώς μπαίνουν σε αυτή την τοξικότητα και σε αυτές τις ταμπέλες. Είσαι δικός μας ή είσαι εχθρός. Άρα, εφόσον σε βαφτίζουν εχθρό γιατί αντιμίλησες μια συγκεκριμένη στιγμή, θέλω να πω δεν χάνουν αυτοί, χάνει όλη η κοινωνία. Δηλαδή, πραγματικά να είχαμε δηλαδή ένα πιο ανοιχτό μυαλό και περισσότερη συνεργατικότητα, να το πούμε έτσι. Πραγματικά πιστεύω δηλαδή ότι υπήρχαν πάρα πολλά άτομα τα οποία θα μπορούσαν να είναι σοβαρά κεφάλαια και στην τελική θα ήταν και αυτό το, να το πούμε, θέλω να πω ότι θα είχαν αυτή την εξωτερική την σκοπιά που δεν θέλουν για παράδειγμα να χαϊδέψουν αυτά και ούτε πλατούλες
Οπότε δηλαδή δεν θα βγουν να πούνε την άποψή τους δηλαδή και να πιθαριστήσουν κιόλας Ναι. τον εκάστοτε ηγέτη. Σε τεχνοκράτες αναφέρεσαι, απλά λόγω του παρελθόντος η λέξη στην Ελλάδα έχει αποκτήσει μια αρνητική χρειά. Απλά εγώ τη χρησιμοποιώ γιατί θεωρώ ότι είναι ο πιο σωστός τρόπος να αναφέρεις, να περιγράψεις αυτό στο οποίο αναφερόμαστε. Αλλά αυτά που ανέφερες πάντως, ξέρεις, η τοξικότητα μέσα, το να διαφωνήσεις σε κάτι και να σε πετάξουν πιο έξω για να έχουν τους δικούς και τέτοια. Αυτά είναι κάτι τα οποία έχω άπειρες ιστορίες και από μένα προσωπικά και από άλλους, είτε μέσα σε κόμματα, είτε μέσα σε δημόσιους φορείς, είτε οτιδήποτε. Έτσι, και δεν μπορώ να πω λεπτομέρειες, αλλά μιλάμε για τραγικές περιπτώσεις. Από τα μικρότερα στα μεγαλύτερα. Εννοείται και το πολύ απλό, καταρχήν μιλάμε τώρα για μια Ελλάδα που θεωρητικά είναι συνταγματικό δικαίωμα η ανεξαρτησία των βουλευτών και ανά πάσα ώρα και στιγμή για ψήλου πήδημα δηλαδή ακούς κομματική πειθαρχία, ψηφίζουμε αυτό και όποιος δεν το ψηφίζει διαγράφεται. Δεν έχουμε κάτι να πούμε παρασυσότερο από αυτό δηλαδή, το οποίο συμβαίνει σε όλα τα κόμματα σχεδόν, δηλαδή δεν είναι μόνο το κύβερνο κόμμα αυτή τη στιγμή, όλοι το έχουν κάνει. Εδώ έχουν φτάσει στο σημείο να διαγράφουν πρώην πρωθυπουργούς, εντάξει. Τι άλλο να πούμε δηλαδή από αυτό, επειδή τόλμησαν να αντιμιλήσουν. Το τελευταίο θέλω να πω, ο τεταρτοπέμπτος αναπληρωματικός βουλευτής θα τη γλίτωνε. Ωραία. Πολύ αναφερθήκαμε και στην πολιτική. Κλείνοντας λοιπόν, αν αύριο λοιπόν να σε κάναμε υπουργό εργασίας ή παιδείας, τι προτιμάς? Εργασίας είναι πιο κοντά στο αντικείμενο. Πολύ ωραία. Ποια 3 πράγματα θα άλλαζες και έχεις για παράδειγμα, λέω εγώ τώρα, 3 λεπτά να αναπτύξεις γιατί θα άλλαζες αυτά τα 3 και τι θα βελτίωνες τη χώρα? Λεφτό έδρα δεν υπάρχουν, αλλά πρόσεξε να πεις. On the top of my head, καλά θα πάει αυτό. Κοίτα, η Ελλάδα έχει μια σειρά από προβλήματα τα οποία τείνουμε να βλέπουμε ή το ένα ή το άλλο. Π.χ. το πιο συχνό είναι να διαφωνούμε, η μία πλευρά να λέει ότι η Ελλάδα πρέπει να γίνει πιο παραγωγική, η άλλη πλευρά να λέει ότι πρέπει να προστατέψουμε τους εργαζομένους. Το αστείο είναι ότι και οι δύο πλευρές τείνουν να το χρησιμοποιούν κυρίως στο λόγο τους αυτό και όχι τόσο στις πράξεις. Το ακόμα πιο αστείο είναι ότι θεωρούμε ότι πρέπει να κάνουμε μόνο το ένα από τα δύο. Από τα πιο σημαντικά πράγματα νομίζω που έχει μία λειτουργική οικονομία είναι ότι έχει από τη μία τη δυναμικότητα που δίνει ο ιδιωτικός τομέας στο να παράξει πράγματα, να κλείσουν επιχειρήσεις, να ανοίξουν πιο παραγωγικές, και από την άλλη ένα δίκτυο προστασίας το οποίο να καλύπτει τους εργαζομένους καθ' όλη αυτή τη διαδικασία. Η Ελλάδα δεν έχει κανένα από αυτά τα δύο. Δεν έχει ούτε τη δυναμική οικονομία από την πλευρά των επιχειρήσεων, ούτε το δίκτυο προστασίας. Λοιπόν, το ένα το οποίο θα ήθελα πολύ να δω, το οποίο δεν είναι καθόλου, δεν τη βλέπει πολλής κόσμος με καλό μάτι αυτή την αλλαγή στην οποία θα αναφερθώ, αλλά είναι ότι η Ελλάδα χρειάζεται να έχει πιο μεγάλες επιχειρήσεις. Έχουμε πάρα πολλές, πολύ μικρές επιχειρήσεις, οι οποίες και δεν είναι πολύ παραγωγικές και δεν έχουν καλές συνθήκες εργασίας για τους εργαζομένους τους. Στην Ολλανδία δηλαδή, όσα άτομα ήξερα εγώ και βρίσκανε καλές δουλειές, οι μισοί ήταν σε μεγάλες επιχειρήσεις. Δεν θέλουμε μια οικονομία που να έχει μόνο μεγάλες επιχειρήσεις, αλλά χρειαζόμαστε κάτι το οποίο έχει και πιο ισχυρούς. Όταν λέω μεγάλες επιχειρήσεις, μη σκεφτείς 5.000 ανθρώπους. Σκέψου αυτό που κανονικά έπρεπε να λέω μεσαίες επιχειρήσεις. Επιχειρήσεις πάνω από 50 άτομα. Έτσι. Η πλειονότητα στην Ελλάδα δουλεύει είτε αυτοαπασχολούμενοι είτε σε επιχειρήσεις με 1, 2, 3 άτομα. Αυτό δυσκολεύει πάρα πολύ και την παραγωγικότητα αυτών των επιχειρήσεων και για τους ίδιους τους εργαζομένους. Όταν είσαι σε μια επιχείρηση με 1-2 άτομα και ο ένας αρρωστήσει, τι θα κάνεις? Αναγκαστικά θα δουλέψεις τη διπλή βάρδια.
Αυτό είναι ένα δομικό στοιχείο της ελληνικής οικονομίας, το οποίο θα χρειαζόταν αλλαγή. Αυτό είναι μακροπρόθεσμο, έτσι. Ένα άλλο δυσάρεστο το οποίο θα πω, το οποίο είναι βράχυπρόθεσμο, είναι ότι θα πρέπει να σταματήσει η ανακατανομή πόρων από το δίκτυο κοινωνικής προστασίας προς τις συντάξεις. Οι αριθμοί είναι αμήλικτοι. Άμα δεις τα ποσοστά τα οποία πηγαίνουν στο κοινωνικό κράτος και συγκρίνεις Ελλάδα με Ευρώπη, αυτό που βλέπεις είναι ότι ουσιαστικά έχουμε λίγο μικρότερο κοινωνικό κράτος συνολικά, έτσι κι αλλιώς, αλλά πολλοί πόροι από το κοινωνικό κράτος πηγαίνουν ουσιαστικά στις συντάξεις. Το οποίο είναι ένα τελείως προβληματικό μοντέλο, γιατί δίνεται flat και σε αυτούς που το έχουν ανάγκη και σε αυτούς που δεν το έχουν ανάγκη, και είναι ένα τεράστιο χρέος. Αυτή τη στιγμή η δικιά μας η γενιά έχει αυτό που λέμε debt overhang στα οικονομικά. Έχεις ένα τεράστιο χρέος πάνω από το κεφάλι σου να αποπληρώσεις, το οποίο σε κάνει να μην θες να δουλέψεις. Γιατί αυτή τη στιγμή πρέπει να πληρώσεις αρκετή φορολογία για να έχεις, πλεόνασμα, γιατί έχεις να πληρώσεις τα σπασμένα. Πέρα από τις ασφαλιστικές εισφορές που πληρώνεις, το 1 τρίτο, δεν ξέρω αν έχει πάει το 1 τέταρτο τώρα, το 1 τρίτο ήταν μέχρι πρόσφατα των φόρων σου, πάνε για να καλύψουν τις συντάξεις πέρα από τις ασφαλιστικές εισφορές που ήδη πληρώνεις. Άρα φτάνεις να έχεις ένα κατώτατο μισθό π.χ. όπου ενώ στην Ολλανδία στον κατώτατο μισθό από τα έξοδα του εργοδότη το 75% πηγαίνει στο χέρι σου, στην Ελλάδα να πηγαίνει το 65% ή ακόμα και λιγότερο. Αυτό είναι το βάρος του χρέους που υπάρχει, είτε μιλάμε για δημόσιο χρέος, είτε μιλάμε για συνταξιοδοτικό. Το δημόσιο χρέος είναι κάτι το οποίο είναι πολύ πιο μακροπρόθεσμο, το συνταξιοδοτικό είναι κάτι το οποίο είναι πολύ πιο βραχυπρόθεσμο. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι δεν θα αύξανα κι άλλο τις συντάξεις, πέρα από το 2% ας πούμε, του πληθωρισμού, μέχρι να φτάσει η φορολογία των εργαζομένων να πέσει αρκετά ώστε να μπορέσουν να λαφρώσουν και να μπορέσουν οι επιχειρήσεις να προσλάβουν περισσότερα άτομα και με καλύτερους μισθούς. Είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Έχεις κοιτάξει θέσεις εργασίας στην Ελλάδα, για να σου δώσουν σε ένα 2.000 μισθό, η εταιρεία πρέπει να πληρώσει τεράστια ποσά. Το τρίτο το οποίο θα έκανα, το οποίο ίσως ακουστεί ότι δεν έχει σχέση, αλλά έχει τεράστια σχέση όσο αφορά την εργασία, είναι η πλήρης κάλυψη σε όλους από τους 6 μήνες στους βρεφονιπιακούς σταθμούς. Είναι κάτι το οποίο είναι game changer. Πρέπει να καταλάβουμε αυτή τη στιγμή ότι στην Ελλάδα έχουμε οι άντρες πάνω από τα 35 δουλεύουν ουσιαστικά όλοι. Έτσι έχουμε ένα employment rate της τάξης του 90%. Συνεχίζουμε όμως να είμαστε πολύ χαμηλά στις γυναίκες και στους νέους. Άρα αυτά είναι τα δύο στα οποία πρέπει να στοχεύσουμε. Στις γυναίκες ξέρουμε από την έρευνα ότι βασικό κομμάτι έχει να κάνει με τα παιδιά και με το βάρος το οποίο πέφτει στους ώμους τους δικούς τους. Το πρώτο πράγμα που μπορείς να κάνεις δεν είναι 2.000 για το κάθε παιδί που γεννιέται, το οποίο, nice to have, αλλά δεν είναι structural change. Η βρεφονιπιακή κάλυψη είναι structural change, γιατί δίνει τη δυνατότητα στις γυναίκες να βγουν έξω, να δουλέψουν, άμα το θέλουν βέβαια, αλλά χωρίς να πέφτει όλο το βάρος πάνω τους, γιατί κοινωνικά πάνω τους πέφτει. Και το δεύτερο κομμάτι είναι οι νέοι, όπου πρέπει να αποκτήσουμε ένα σύστημα που να μπαίνουν οι νέοι στην αγορά εργασίας. Βέβαια, όποτε αναφέρω internships στην Ελλάδα, όσοι είναι της ηλικίας μου και μεγαλύτεροι, θυμούνται την περίοδο 2006, 2007, 2008, που είχε βγει ένα πρόγραμμα, πώς το λέγαμε, μια γαλλική λέξη χρησιμοποιούσαμε, όπου ουσιαστικά ποια είναι η λογική, και αυτό π.χ. χρησιμοποιείται συνέχεια στην Ολλανδία, έτσι. Δίνει το κράτος
λέει ας πούμε ότι πάρε νέους με το που βγουν ας πούμε το πανεπιστήμιο και εγώ θα σου καλύψω το μισθό ή θα σου καλύψω τις ασφαλιστικές εισφορές ή οτιδήποτε για την αρχή. Ή έχεις δικαίωμα να δώσεις και λιγότερο από τον κατώτατο μισθό όσο ο άλλος τελειώνει ακόμα το μεταπτυχιακό του κτλ. Το πρόβλημα είναι ότι όταν χρησιμοποιήθηκε αυτό, κατακρεουργήθηκαν ουσιαστικά οι νέοι. Δηλαδή έπαιρνε άλλος για 3 μήνες που ήταν το όριο, μετά απέλυε και μετά έπαιρνε για άλλους 3 μήνες μια γραμματέα για να είναι τσάμπα, μετά απέλυε και μετά έπαιρνε κι άλλους. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να επιστρέψει ένα μέτρο το οποίο θα είναι πολύ διαφορετικά στημένο, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνει μια απευθείας σύνδεση των νέων με την αγορά εργασίας, αλλά πραγματική σύνδεση, και γι' αυτό πρέπει να ρίξουν λεφτά, το οποίο σημαίνει πρέπει να ρίξουν οι μεγαλύτερες γενιές, πρέπει να ρίξουν χρήμα, είτε με λιγότερους φόρους, είτε στους νέους, είτε με περισσότερες επιδοτήσεις, ώστε να μπουν αυτοί στην αγορά εργασίας. Είναι τεράστιο πρόβλημα το ότι η εργασιακή ζωή μας στην Ελλάδα ξεκινά από τα 30 και μετά. Τότε ξεκινά. Δηλαδή βρίσκουν δουλειά, βρίσκει σταθερή δουλειά, αλλά ζωή στα 30 και. Έτσι. Και μετά αναρωτιόμαστε γιατί δεν κάνουν και παιδιά, ενώ θέλουν. Στην Ολλανδία, με το που τελειώσει το bachelor στα 21, το 80% έχει βρει δουλειά μέσα σε ένα τρίμηνο. Ξεκινάει η εργασιακή εμπειρία στα 22. Και αυτό είναι άμα έχεις πάει για ακαδημαϊκό κομμάτι. Έτσι. Άμα έχεις πάει σε τεχνικό κομμάτι από τα 18. Το να ξεκινάς δουλειά στα 18 είναι πάρα πολύ συνηθισμένο. Αυτά είναι. Πήρα πάνω από 3 λεπτάκια. Απλά ήταν αυτά τα 3-4 σημεία στα οποία θα ήθελα να ακουμπήσω. Πολύ ωραία. Εγώ απλά αυτό που θέλω να πω, ότι ιδίως να ακουμπήσω λίγο αυτό για τα 30 που είπες ότι ξεκινάει η εργασιακή σου εμπειρία. Εκεί πέρα είναι όμως, θέλω να πω, και ένας πολύ κοντινός, να το πω, παράγοντας, δεν θα πω παράλληλος, που θέλω να πω ότι αυτό έχει να κάνει και με τις συμβουλές, τέλος πάντων, που παίρνουν ιδίως στα πανεπιστήμια οι νέοι. Πραγματικά, δηλαδή, τα περισσότερα πανεπιστήμια στην Ελλάδα είναι σε αδιανόητα χαμηλό επίπεδο συμβουλών, δηλαδή, στους νέους. Και για παράδειγμα, αυτό μετά μπαίνει σε ένα φαύλο κύκλο που ακούς δηλαδή άτομο που λέει, για παράδειγμα, πήγα, έκανα 2-3 μεταπτυχιακά, έκανα δεύτερο προπτυχιακό και έχει φτάσει ο άλλος π.χ. 35 χρονών. Σπουδάζει ακόμα, αλλά όχι, θέλω να πω ότι συνειδητά, π.χ. όπως εσύ είπε, θα αλλάξω, κατάλαβες, τομέα, γιατί είδα εδώ πέρα, βρήκα κάποιες δυσκολίες για το π.χ. ψηλό, εγώ λέω θα πάω τώρα πήγε στα οικονομικά, αλλά απλά για να κάνουν συλλογή πτυχίων και χαρτιών, μήπως και κάποια στιγμή, δηλαδή από τώρα, ενώ το 2026, δηλαδή αν έχεις την δόση, χωθούν σε μια θεσούλα στο δημόσιο. Δηλαδή, θέλω να πω ότι, εντάξει, άμα δεν αποβάλει αυτή την νοοτροπία, δηλαδή, στοχευμένα πούμε, πλάνο, βήμα 1, 2, 3. Οκ, 26 για παράδειγμα, τελείωσε το εγώ τώρα πάω και κάνω αυτή το συγκεκριμένο δουλειά. Άρα, για να το κλείσουμε κιόλας, ας το κλείσουμε μια τελευταία πρόταση από σένα. Με αυτά τέλος πάντων που βλέπεις στην Ελλάδα, τον καιρό τέλος πάντων που είσαι πίσω, τι σε χαροποιεί έτσι ιδιαίτερα και τι όχι τόσο πολύ? Το που δεν με χαροποιεί πολύ είναι ότι δεν έχουν αλλάξει τα πράγματα όσο θα μπορούσαν τα τελευταία 20 χρόνια. Αυτό που με χαροποιεί είναι ότι υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που ελπίζουν ότι μπορεί να αλλάξει τα επόμενα 20. Οπότε θα το αφήσω εδώ. Πολύ ωραία, Στέφανε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Νομίζω ότι ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση και πραγματικά θέλω να σας πω ότι καλύτερο στο νέο σου ξεκίνημα, το υβριδικό, και στην Αυστρία και στην Ελλάδα. Και πραγματικά ότι καλύτερο και για εσένα και την οικογένειά σου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Και φυσικά καλή συνέχεια και ευχαριστούμε σε όσους μας άκουσαν. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας. Γεια σας.